Κοιτάξτε πόσο ωραία είναι και πόσο ωραία μυρίζουν αυτά τα δεντράκια εδώ με πολύ ωραίο χρώμα αυτό το. Πώς λέγονται αυτά, Βασίλη, ξέρεις? Πώς λέγονται αυτά? Θα πρέπει να είναι κινέζικα, Εκεί, ασιάτικα δεν είναι. Ασιάτικα είναι, δεν είναι ελληνικά αυτά. Πανέμορφα. Αυτό εδώ το έχει φτιάξει ο Μουζινίδης εδώ. Ναι, αυτό το Ασανά. Που ακούγεται. Α, την Ασανά εδώ πέρα, ναι. Ο Μουζενίδης που έχει το ταξιδιωτικό γραφείο στη Θεσσαλονίκη. Ναι, ναι. Εδώ. Εδώ είναι και η προβλήτα. Και εδώ θα περιμένουμε και το καράβι. Το ταχύπλο. Έρχεται! Έρχεται και το καράβι. Είμαστε στο καράβι της Αγίας Άννας. Η ώρα είναι 9 και 4. Βλέπετε πόσο κόσμο είναι. Γεμάτο κόσμο για το δεύτερο κομμάτι του Αγίου Όρους, δηλαδή από Δάφνη και μετά. Είναι ποσά δεν το έχεις στο μυαλό σου. Ελληνικός καφές. Τι έχει, για να δω. Κοιτάξτε, Σιμονόπετρο που τράβηξε ο Δημήτρης, θα το δείτε μετά αυτές τις φωτογραφίες. Μόλις τώρα περάσαμε τη Σιμονόπετρο. Αγαπητά μου αδέρφια, καλημέρα σας. Υγεία και ευλογία, μακροζωία και καλό καρδία σε όλο τον κόσμο. Δεν φαίνομαι καλά, φαίνεται λίγο σκοτάδι. Λόγω είναι από το παράθυρο εδώ που υπάρχει μια αντάκτηση. Λοιπόν, δεν θα μιλήσω πολύ, θα σας ενημερώσω ότι είμαστε τρίτη μέρα εδώ στο περιβόλι της Παναγιάς και πηγαίνουμε τώρα στην έρημο. Στην έρημο στα Κατουνάκια. Τα γνωστά τοπία τα οποία θα γνωρίζετε βλέποντας τα βιντεάκια στο κανάλι Life in Greece. Υγεία και ευλογία, μακροζωία και καλό καρδιά σε όλο τον κόσμο. Να είστε πάντα καλά. Νικίζομαι. Αγαπητά μου αδέλφια, υγεία και ευλογία σε όλο τον κόσμο. Εδώ μπροστά σας βλέπετε δύο έγχριστους αδελφούς από την Ρωμανία. Επειδή δεν ξέρω ρωμανικά, θα προσπαθήσω κάπως να επικοινωνήσω για να μας πει δύο λόγια ο αδελφός μας, ο name. My name John, Ion, Ambra, Muntele Athos, wow, beautiful Muntele Athos. Mergem să ne încărcăm sufletește și să ne găsim timp pentru rugăciune, pentru... Suntem bucuroși că Maica Domnului ne primește în sânul ei, în Muntele Athos. My name is Lucian Buda. Lucian Buda. The same, la fel mă bucur că ajung pe Muntele Sfânt. E o mare bucurie pentru mine, mai ales în Marele Post al Învierii Domnului. Ce să zic, am plăcerea să fiu alături de prietenul meu, Ionică, Ninu. Ωραία. Ευχαριστώ πολύ. Εδώ θα κατέβει τώρα ο Δημήτρης με τον Νικόλα. Πάνε να προσκυνήσουν εδώ στην Αγία Άννα. Αδελφέ μου, εσύ πες μου δύο λόγια, αδελφέ. Ειλικρινά θέλω να ακούσω μέσα από την καρδιά σου δύο πράγματα να μου πεις. Εγώ δεν είμαι για τέτοια.
Αγαπητά μου αδέλφια, καλημέρα σας. Εδώ μπροστά σας βλέπετε τον Χριστό αδέλφια, ο Γεώργιος και ο Θοδωρής. Θέλω να σας ρωτήσω, αγαπητά μου αδέλφια, τι νιώθετε και πόσες φορές έχετε έρθει στο Αλληνόρου, στο περιβόλι της Παναγιάς. Θα ξεκινήσουμε από το Θοδωρή. Ναι. Εγώ έρχομαι τρίτη φορά, δόξα τω Θεώ, και μόνο που ήρθα ήδη νιώθω πιο ήρεμο. Και ελπίζω να φύγω κιόλας ακόμα πιο ήρεμος. Πόσο χρόνο είσαι, Θοδωρή? Είμαι 22, σχεδόν 23. 23 χρόνια, αγαπητά μου αδέλφια. Βλέπετε τα νέα παιδιά, τα δικιά μας, τα ελληνόπουλα που αφήνουν τα εγκόσμια και έρχονται εδώ για να ζήσουν την ζωντανή πίστη μας, την Ορθοδοξία, για να γαληνεύσει και η ψυχή τους. Γιώργη, για πες και εσύ. Εγώ τρίτη φορά, σαν το φίλο μου τον Θοδωρή, δόξα τω Θεώ, μας ευλόγησε ο Θεός και η Παναγία και ερχόμαστε εδώ. Παίρνουμε δύναμη βλέποντας εδώ τους αγωνιστές, τους μοναχούς που κάνουν τη σκληρή τη ζωή, και νομίζουμε εμείς έξω ότι δουλεύουμε και κουραζόμαστε. Βλέπουμε αυτούς τους ανθρώπους τι ταπεινοί που είναι και τι πίστη έχουν και παίρνουμε δύναμη για την καθημερινότητα. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και εύχομαι να εισέλθετε με κάθε ευκαιρία που θα σας δοθεί να είσαστε εδώ. Να ξέρετε ότι η πίστη μας είναι ζωντανή και όσες φορές θα εισέλθετε, όσα προσκυνήματα θα κάνετε εδώ πέρα, θα νιώθετε και μόνοι σας και θα καληνέψει η ψυχή σας και αγάπη στο τριαδικό Θεό μας. Υγεία και ευλογία, αγαπητά μας. Να είστε καλά, καλό προσκύνημα. Αμήν. Φτάσαμε στα κατονάκια, αγαπητά μου αδέλφια. Κοιτάξτε πόσο ωραίος καιρός είναι. Έχω και το αθεραδορόφιο που μας περιμένει. Αχ, Παναγιά μου, επίγειο παράδοση, κοιτάξτε πώς είναι. Η έρημος του Αγίου Όρους, το περιβόλι της Παναγιάς. Αμήν, αδελφέ, αμήν. Υγεία και ευλογία. Μπλε. Γέροντα, ένα λεπτό λίγο για μέσα, ένα λεπτό. Πατσοχρόνια, έλα δοξάρια, τα πιάσαμε. Πάμε παιδιά, προσοχή τα πόδια σας. Έλα, πάμε παιδιά. Πάμε για μέσα παιδιά. Γεια σας. Γεια σας. Μας έχετε κλείσει εισιτήρια την προηγούμενη φορά. Γεια σας. Σας θυμάμαι. Και εσύ στην Ελευσίνα στην εκκλησία. Ναι, ναι. Εδώ πάνω ανεβαίνουμε. Λοιπόν, Να μας πείτε τον δρόμο. λοιπόν, κάτσε. Γιατί αυτή που κορδονείται για να κάνουμε. Θα το κλείσω εγώ. Έχουμε... Έχει διακοπτάκι εδώ. Άστε, εκεί, άστε, ρε, άστε. Εντάξει. Τους άλλους τώρα θα Εδώ. μπαίνουμε, βγαίνουμε. Έλα, λίγο έμεινε. Ωραία. Πάει και αυτή η δουλειά. Πατέρα. Αυτό μπορεί να βάζεις. Ναι, ναι. Στο τραπέζι. Ναι. Να κάτσω λίγο μετά με τον Πατέρα Νικηφόρο εδώ να μας πει
Πατέρα Νικηφόρε, κάτι, αν μπορείτε κάτι να πείτε για αυτό που σας είπα και εγώ, ας πούμε, ότι πλέον η ζωή της ανθρωπότητας έχει μπει σε άλλη κατεύθυνση ανθρωπότητας. Δηλαδή, πώς μπορεί να σωθεί ένας χριστιανός ορθόδοξος και να έρθει κοντά Πρέπει στην να έχει πίστη στο Θεό, να διαβάσει την Καινή Διαθήκη με το κείμενο και την μετάφραση και να ζει σύμφωνα με τα παραγγέλματα του Χριστού και της Καινής Διαθήκης. Αυτή είναι βασικά η κατάσταση. Έχεις παιδιά εσύ, Νικόλα? 3 γιους έχω. 2 γιους. 3. Ο Ευστάθιος, Γεώργιος και ο Αλέξιος. Είναι μεγάλα. Και πού μένει τώρα αυτός? Μαζί μου μένουν και οι 3. Πού, στην Αθήνα? Στην Αθήνα, ναι. Τα παιδιά μου μένουν μαζί μου, ναι. Στην Αθήνα μένω, Ασπρόπυργο, 20 χιλιόμετρα έξω από την πρωτεύουσα. Και τα παιδιά, όλη η νεολαία δυσκολεύονται λίγο, γιατί με πολλές υποχρεώσεις, με όλα αυτά, δεν ξέρω, δεν βρίσκουν χρόνο πιο πολύ, υπάρχει έλλειψη χρόνου. Όλο είναι κυνηγάνε κάτι το οποίο γίνεται σε καθημερινή φάση αυτή. Τώρα πώς μπορούμε να πούμε σε αυτή την νεολαία, έστω και να δώσουμε ένα μήνυμα για να τους πούμε για Καινή Διαθήκη, ναι, αλλά κάτι έτσι με έναν τρόπο που μπορούν να τους φέρουν πιο κοντά, δηλαδή να κάνουν τα πρώτα βήματα. Αυτή ένας άνθρωπος που δεν πιστεύει και μάλλον για να πιστέψει πρέπει να διαβάσει συστηματικά την Καινή Διαθήκη. Άμα δεν τη διαβάσει συστηματικά δεν μπορεί να προχωρήσει. Γιατί βασικά η Καινή Διαθήκη είναι εκείνη η οποία σε ζωντανεύει. Εκεί σε οδηγεί. Άμα δεν έχεις επικοινωνία με την Καινή Διαθήκη δεν μπορείς να προχωρήσεις. Μένεις στα στάση μας. Τέλος, αυτή είναι η κατάσταση. Εγώ, πατέρα Νικηφόρη, για να είμαι ειλικρινής, άκουσα αυτό που μου είπατε, τα μηνύματά σας που είπατε σε μένα, πήρα την Καινή Διαθήκη, έφτασα όμως μέχρι ένα σημείο και για να είμαι ειλικρινής δεν έχω καταλάβει πολλά, δηλαδή δεν καταλαβαίνω μήπως επειδή δεν έχω τελειώσει το ελληνικό σχολείο, δεν ξέρω. Η Καινή Διαθήκη, κοίταξε Νικόλα, η Καινή Διαθήκη για να διαβαστεί πρέπει να τη διαβάσεις συστηματικά. Να διαβάσεις πρώτα την Καινή Διαθήκη, το κείμενο και ερμηνεία. Να διαβάσεις όλη την Καινή Διαθήκη, το κείμενο μονάχα. Και μετά όλη την Καινή Διαθήκη με την ερμηνεία. Και μετά θα διαβάζεις κεφάλαιο. Αυτός είναι βασικά ο τρόπος που μπορεί ο άνθρωπος να προχωρήσει στην πνευματική ζωή. Αν δεν έχει αυτή την τακτική, δεν μπορεί να προχωρήσει. Μένει ασταθής. Τώρα δεν ξέρω τι μπορεί να γίνει. Πώς μπορεί να τα δει ο άνθρωπος. Υπάρχουν ασκητές στον κόσμο, λαϊκοί, που ας πούμε, που έχουν ζήλο. Πονάτε. Τι έχει? Έχουν ζήλο, ας πούμε, προς το τριαδικό Θεό μας, την Ορθοδοξία.
Αλλά δεν έχουν διαβάσει, δηλαδή δεν διαβάζουν, δεν ξέρω πώς γίνεται αυτό. Η Καινή Διαθήκη θέλει σύστημα. Αν δεν διαβάζεις Καινή Διαθήκη με σύστημα, δεν μπορείς να την καταλάβεις και ό,τι θα σου ωφελήσει. Εγώ θα σας πω σαν ότι η Ελλάδα είναι ορθόδοξη χριστιανική χώρα. Δηλαδή είναι και η πρώτη σε κατάταξη σαν ορθοδοξία. Γιατί όλη η χριστιανική η πρώτη σε κατάταξη είναι η Ελλάδα. Δηλαδή είναι ορθόδοξη χώρα. Μέσα στην Ελλάδα όμως, πατέρα Νικηφόρε, άμα θα κοιτάξουμε δηλαδή στατιστικά, κάθε Κυριακή δεν υπερβαίνει από 2% ανθρώπων πιστών που έρχονται στην εκκλησία, που ακολουθούν το εκκλησιασμό και αυτά. Λόγω όλων των καταστάσεων, λόγω έλλειψης χρόνου, λόγω πολλών προβλημάτων, ας πούμε, και τι μπορώ, ας πούμε, πώς μπορείτε, ας πούμε, να πείτε σαν πατέρα Νικηφόρο που θα έχετε να πείτε κάτι σε αυτό, δηλαδή να φέρετε, να έρθει ο κόσμος να σκεφτεί λίγο διαφορετικά και να έρθει πιο κοντά. Ο κόσμος δεν δίνει σημασία, γιατί είναι επιπόλη και δεν τη βλέπουν την κατάσταση με ότι θα σωθούν και θα προχωρήσουν στην πνευματική ζωή και μένουν έτσι αδρανείς, μένουν αδρανείς και δεν μπορούν να προχωρήσουν, μένουν στάσιμοι, κατάλαβες. Θέλετε να κουραστείτε, να ξεκουράσετε, να κοιμηθείτε μήπως ή... Όχι, εγώ... Ένα μήνυμα, άμα μπορούμε να πείτε σε ανθρώπους. Για πείτε μας, πατέρα Νικηφόρο, για τα φάρμακα που είπατε τώρα πριν. Τέλος πάντων, εντάξει. Πείτε μας για το ζήλο προς το ορθόδοξη πίστη μας. Αυτό πώς νιώθετε, πώς είναι αυτό να νιώθεις γαλήνη μέσα στη ψυχή. Κοίταξε, ο άνθρωπος όταν έχει πίστη φέρει κοντά του τη χάρη του Θεού. Άμα δεν έχει πίστη, φεύγει η χάρη του Θεού από κοντά του και μένει κενός, μένει άδειος. Κατάλαβες. Αυτή είναι η κατάσταση. Πώς είναι να έχεις τη χάρη του Θεού, πατέρα? Πώς νιώθεις όταν έχεις τη χάρη του Θεού? Άμα έχει άνθρωπος αγάπη στην Παναγία και κάνει πολλά θαύματα η Παναγία. Δίχως την Παναγία θα ήμασταν στην κόλαστη. Αιτία η Παναγία έγινε, κατέβασε από τον ουρανό το Θεό κάτω στην γη. Αν δεν ήταν η Παναγία, έμενε άνθρωπος δίχως προστασία. Ήτανε μονάχα η Αγία Τριάς, η Θεότης. Λοιπόν, και δημιουργήθηκαν πειρασμοί και καταστάσεις άσκημες. Λοιπόν, και το αποτέλεσμα ήταν να μένει ο άνθρωπος μακριά. Όταν όμως εκείνο που πρέπει, τι κάνετε? Λίγο να λιβανίσουμε το χώρο έτσι λίγο. Ναι. Είναι ωραίο. Η Βάνη από τη Χαλκίδα μου το φέρανε. Είναι φυσικό, δεν είναι τα άλλα χημικά. Το ξέρεις τον Νικόλα, το ξέρεις? Ναι, εδώ.
Φίλος και γνωστός εδώ, Νικόλας. Θα σου πω πήρα. Δεν το ξέρουμε. Θυμάσαι που τον έλεγε χοντρέ. Χοντρούλη, ναι, πού να ζεχθώ. Χοντρούλη. Είδες αδυνάτησε λίγο, έχασε μισό κιλό. Μισό κιλό. Τι, κάτι είναι και αυτό. Ναι, κάτι είναι αυτό. 500-600 γραμμάρια. Μισό κιλό δεν ήταν ολόκληρο. Εντάξει, την άλλη φορά θα χάσει άλλο μισό κιλό, 1 κιλό. Σιγά σιγά. Σιγά σιγά, τι. Εσύ που είναι. Από το μα δεν κάνει. Εσύ πόσα έχασες. Εγώ. Έχω χάσει εγώ. Δεν έχασες. Φαίνεται, φαίνεται. Έχασα πολλά εγώ. Κάτι την ψυχή μας να μην χάσουμε, τα κιλά τα χάσουμε. Αλλά είναι καλό όμως, θα φάνε λιγότερα τα σκουλίκια λένε. Λοιπόν, ξέρεις, Όσα λιγότερα κιλά λέει, λιγότερα σκουλίκια. Θα φάνε τα θέλω αυτό όπως το λέει. Νυχοκόφτη. Πήγαν περίπατο οι νυχοκόφτοι όλοι. Μπήκαν μέσα, με πήραν τα γυαλιά. Ποιος τα πήρε. Οι ξένοι. Ποιοι ξένοι. Τα δαιμόνια μάλλον. Όχι μου, ποια δαιμόνια. Ποιος πήρε νυχοκόφτη. Δεν έχουμε. Με πήραν και το δαιμόνια, τους νυχοκόφτες όλους. Θα ξεκουραστείτε. Ναι, να σκεπαστείτε τώρα. Ναι. Για αυτό το λόγο. Κάρβουνα και τα βάλει μέσα στα κάρβουνα. Αυτά είναι έτοιμα τώρα. Λοιπόν, 8 ψωμιά χωράει εδώ μέσα. Στην αρχή που είχα έρθει στην αρχή, είχα βάλει μου λέει θα βάλει το χέρι μέσα και θα μετράς μέχρι το 20. Τότε είναι έτοιμο. Αλλά είχαμε αποτυχία και μετά βάλαμε το θερμόμετρο. Και στα 220 πάει, 230, στα 170 είναι έτοιμο. Αφού δεν κάψει το χέρι σας. Ναι. Πάλι καλά. Στα 20. Είναι του φούρνου εδώ που φέρνω. Ωραία, πολύ ωραία. Εδώ το χωράφι, μαρουλάκια, κρεμμυδάκια. Τώρα μαρούλια και κρεμμυδάκια. Τώρα μιλάμε για βουνό, έτσι δεν έχει και να πεις ότι το χώμα μέσα και στις πέτρες εδώ μεγαλώνει. Ο κρυολόγος όπως το πεις. Η αποθήκη. Η αποθηκούλα. Τα οποία με την υγρασία κρατιούνται και τα Ναι, πατάτες, το βάζουμε όλα τα τρόφιμα. τρόφιμα. Μεγάλη σπηλιά. Μπανάνες, δικές μας τις μπανάνες. Δόξα τω Θεώ. Όχι, μπανάνες εδώ, μόνο στην κρίση. Μπανάνες είναι δικές μας. Κάτω πιστέψατε. Εδώ κοιμάμαι το καλοκαίρι, εδώ, στο καύσωνα. Εδώ κάθομαι. Δεν κάνει πολύ ζεστή, πώς θα κοιμάμαι. Ναι. Και, Στο ματσάδο και εδώ κοιμάμαι. από εδώ είναι ο ήλιος. Όχι, το καλοκαίρι ο ήλιος πάει κατακόρυφα. Ο Εκεί ήλιος. πάει. Το Από χτυπάει εκεί δηλαδή. Από εκεί ένα τέλει και πάει έτσι. Βέβαια. Το χειμώνα πάει εκεί Ναι. και το καλοκαίρι σιγά σιγά πάει απάνω. Και στο ματσάδα και εδώ κοιμάμαι. Φακές, δίζα, Τι δουλειά κάνετε εδώ. για τον πόλεμο εδώ. Έτσι. Άμα έγινε 30 χρόνια πόλεμος. 30 χρόνια και πόλεμο. Οι μπανάνες σίγουρα δεν είναι δικές σας. Καλά, εγώ το είπα και εσείς τίποτα. Εδώ αυτή η σίτα είναι κάτω από πορτοκαλιές και λεμονιές. Η σίτα αυτή είναι για το χιόνι, για να μην τα κάψει το χιόνι. Φέτος έβγαλα 60 κιλά λεμόνια. Από κάτω. Κοπριά από τα μουλάρια. Δεν έχουμε άλλη. Δευτέρας κατηγορίας είναι, αλλά πού να τα βρεις τώρα. Κατσικείς εδώ για να έρθει εδώ. Τα πορτοκάλια μέσα που φάγαμε στην τράπεζα, πατέρα, ήταν δικά σας ή ήταν. Γιατί ήταν πολύ έτσι. Δικά μας. Δεν ξέρω, είχαμε και δικά μας. Είχατε δηλαδή, Δεν είχε. ξέρω τι σας έβαλε. Μπορεί να τα έχουν τελειώσει. Λοιπόν, εδώ στέλνουμε πράγματα κάτω. Μέχρι 10 κιλά. Στους γειτόνες. Αυτοί άμα θέλουν κάτι, εμείς άμα θέλουμε κάτι, φωνάζουμε. Και μέχρι 10. Έχω και ένα καφάσι μέσα. Τώρα για 1 γράμμα τώρα θα... Αυτό εδώ, εδώ. Αυτό είναι το φρένο. Λοιπόν, εδώ κοιτάω, μόλις πάει να τελειώσει, πατάω το φρένο. Πατάω το φρένο. Α, και κόβει από κάτω τη. Εδώ, ναι, τα κάκι εκεί. Και το κόβω το φρένο. Τώρα δεν υπάρχει χρόνο να πάει κάτω. Πάει μόνο του τώρα, Πάει μόνο του και εδώ κοιτάω, μόλις πάει να τελειώσει και το τραβάω. Δεν μπορείτε να το κόψετε από εδώ. Όχι, μπορείς να πάει στο χέρι σου. Πάει έτσι και Πάει όλο. Βέβαια. Είναι κίνδυνο, και πατάω το φρένο και μετά το ανέβαλα το πάνω. Μετά αντίστροφα. Αυτοί άμα θέλουν κάτι, εγώ άμα θέλω, εδώ άμα θέλουν. Ψωμί δεν έχουμε, στείλε ψωμί, 1 κιλό βογιά, κάνα μηχάνημα, ας πούμε. Σας έχει μείνει ποτέ πάτερ κάτι έτσι στη μέση. Ισοδού να μην. Γιατί να μην, όχι. Αλλά μου έχει πέσει όμως. Έχει πέσει. Λοιπόν, αυτό είναι για τον ήλιο είναι, για να μην
Για να μην το κάψω. Είναι μπετονιά, μέσα είναι ψάρευολη. Η μπετονιά, ναι. 120 είναι. Για να μην το χτυπάει ο ήλιος. Βάζω τώρα. Είναι το τελείωσε εδώ. Δεν ξέρω αν είδατε εδώ την τουλούπα. Παλιά οι Γιορδάτες πήραν νερό από εδώ. Εδώ κάτω έχουμε μια στέρνα εδώ κάτω. Γιατί έξω τα λάστιχα τα χτυπάει ήλιος και είναι για να πεις τσάι, όχι να... Εδώ είναι πάντα δροσερό. Αυτό είναι πάντα δροσερό. Δεν το χτυπάει, είναι και κάτω. Είναι η τέλεια θερμοκρασία θα λέγα. Ούτε πολύ παγωμένο, ούτε πολύ ζεστό. Τουλούπα. Μπορεί να έρχεται σε χωριά, δεν ξέρω. Έχω δει, ναι, αλλά... Υπάρχουν, είναι υπό εξαφάνιση. Είναι υπό εξαφάνιση. Λοιπόν, εδώ είναι το μαρακούρικο. Διάφορα. Αυτό δεν ξέρω αν το έχετε δει ποτέ. Αυτό βάζεις και... Που το κρατάει, Μπορεί να βάζεις και... Αυτά είναι παλιά. Μπορεί να βάζεις και βιδόλογο. Και... Το είδαμε. Και τρυπά, κάπου έξω, είναι χωρίς. Αντίκα είναι αυτό, είδε. Αυτό είναι το μουσείο και αυτό είναι το σταθερό. Αυτό είναι το σταθερό. Τρύπες σε σίδερο, ξύλα, ό,τι θέλουμε. Αυτό πάντα τρυπάει και τείχο κανονικά, έτσι. Με λίγο υπομονή. Βάζεις άλλο τέτοιο. Όχι, αυτό δεν μετακινείται, είναι σταθερό. Όχι, για εκείνο εκεί. Αυτό ναι. Απλά θέλει άλλη μητούλα. Το άλλο θέλει το γιατί. Δεν είναι για σίδερα. Μας δείχνετε ωραία πράγματα σήμερα. Ελάτε. Ας πάω και αυτά πάνω. Να σου χάρισε. Λοιπόν, ελάτε από εδώ. Μόλις έχω τους προσφυγητές. Τι θέα, δείξτε που κάθονται οι προσχητές και τι ρεμβάζουν. Λοιπόν, εδώ είναι τα χωραφάκια μας. Εδώ φέτος πρώτα θα φέρουν ντομάτες. Βλέπετε με ντόβεργες. Θα πάνε, πού είναι οι σωλήνες, θα πάνε 30 πόντους. Σε όλο αυτό το σωλήνα, σταγόνες. Θέλει σκάψουμε φυσικά να φύγει αυτό το αγριόχορτα. Έχω και κάτω χωράφι, αλλά... Όλα με το πόδι, πατέρα. Έχει 4 τέτοια. Έτσι. Έχει με φτιάρι. Το όρθιο το φτιάρι όμως. Και είναι ο κάτω στο γέροντα η φρόση. Και βλέπεις πιο πέρα, ναι, ναι. Πάμε στο αγιογραφείο. Βόρειο Αιγαίο πέλαγος. Θερμοκρασία είναι... Πόσους έχουμε? 9. 9 βαθμούς σου από πριν γιατί αυτό αρχίζει να ζεσταθεί. Αλλά άμα ζεσταθεί κρατάει όλη τη νύχτα. Εδώ είναι η εκκλησία, μπήκατε εδώ στην εκκλησία. Εδώ έχει μια σπηλιά εδώ μέσα. Εκεί πάω, μάλλον όταν κάνει λίγο ζέστη. Λοιπόν, ελάτε στα κελιά μας. Λίγο σκοτεινά είναι εδώ, προσέξτε. Εδώ είναι τα κελιά μας. Ένα κελί περισσεύει, να το έχετε υπόψη σας. Παντρεμένοι είστε? Μάλιστα. Και οι δύο? Όχι ο ένας. Για αυτόν. Γι' αυτό. Όποιος είναι ελεύθερος. Για αυτόν. Λοιπόν, εδώ είναι το γραφείο μας. Δεν είναι για πούλημα εικόνες. Αυτές είναι οι παραγγείλεις εδώ κάτω. Αγία Μαρκέλα. Δείξε αυτό, πολύ ωραίο. Της Χίου. Έπρεπε να γράψετε εδώ της Χίου γιατί νομίζω μία είναι η Αγία Μαρκέλα. Δηλαδή δέχεστε και παραγγελίες? Δεχόμαστε, αλλά θα περιμένεις κανένα χρόνο, 1,5 χρόνο. Και εδώ είναι η παραγγελία. Και αυτή ήταν μια παραγγελία, αλλά την ακύρωσε ένας Ρώσος. Τελικά βρέθηκε. Α, βρέθηκε. Μας σας έπαιρνε εγώ σήμερα κιόλας. Κάτσε, δεν άκουσες πόσο κάνει. 7 μήνες την δούλευε ο Παπαδόνιος. 7 μήνες. Μου είχε πει για τους ξένους 5.000 ευρώ, για τους Έλληνες 4.500 ευρώ. Τελικά βρέθηκε πριν κάνα μήνα. 2 χρόνια ήταν απόλυτη εικόνα. Δεν την πορεύεται αυτά. Θα μας ένα δάνειο, δεν θα αργήσει. Γι' αυτό και μόνο πρέπει δάνειο. Λοιπόν, τελικά εντάξει, κάποιος την είπε το καλοκαίρι θα την πάρει. Του είπα όμως, άμα βρεθεί κάποιος, θα του πάρω το τηλέφωνο και τέτοια. Άμα το ακυρώσεις, θα το πάρει. Αλλά είναι η εικόνα δικιά σου.
7 μήνες τη δούλευε με το χέρι όλο, φύλλο χρυσού. Τα πρόσωπα είναι το δύσκολο, τα ρούχα γίνονται εύκολα. Τα πρόσωπα έχει πάρα πολύ. Και όλα τα πρόσωπα είναι διαφορετικά. Δηλαδή έχει... Είναι πραγματικά διαφορετικά. Πολύ λεπτομέρεια, ναι. Και 4.000 ευρώ. Τώρα φυσικά μου δώσετε 10.000 ευρώ, είσαι την πάρετε. Εντάξει. 10.000 είναι 2003. Πόσο. Να ξέρετε, αυτά και αυτά δεν είναι αγιορείτικα. Αυτά είναι του εμπορίου, είναι του... δεν ξέρω από πού έρχονται, γιατί ένας μοναχός δεν μπορεί να το δουλέψει αυτό το κόμπο. Τόσο κοντό. Είναι πάρα πολύ μικρός. Πολύ μικρός, δεν δουλεύεται. Το πιο μικρό που μπορεί να βλέπει ένας μοναχός είναι αυτό εδώ. Τον Άγιο Βασίλειο. Πότε Δανίλη. Αυτό το δουλεύει ένας μοναχός. Με το χέρι. Αυτό δεν δουλεύει. Ξεχωρίζουμε τη διαφορά από... Ναι. Αυτό δεν δουλεύεται. Αυτό είναι μηχάνημα. Μηχανής είναι αυτό και αυτό. Και αυτό δεν είναι αγιορείτικο. Όλα τα υπόλοιπα παίρνω από τους μοναχούς για να τους βοηθήσω. Έτσι, ναι. Και καλό είναι. Γιατί ασχετές τώρα πάνω στον Άγιο Βασίλειο, Πόβρους και στα καρούλια. Δεν πάει κόσμος εκεί. Δεν πάει κόσμος. Τους λέω, φέρτε μου εδώ, να τους κάνω 2 ευρώ κι εγώ παραπάνω, ας πούμε. Και έτσι. Τα παίρνω και τους βοηθάω κιόλας, γιατί κατέβουν και τα έξοδά τους. Μήνυμα. Από το γείτονα. Όλα αγιορείτικα είναι όλα. Χειροποίητο ο πατέρ Θανάσιος, αυτά οι κυριολεφές εγώ τις φτιάχνω. Και πείτε μας για αυτούς τους σταυρούς που έτσι είναι εντυπωσιακοί. Αυτό είναι, τα κάνει απέναντι ο πατέρ Μιχαήλ. Είναι με χιτό είναι. Πώς το λένε? Σταμποτό. Ναι. Πώς το λένε? Γύψο. Όχι, σαν γύψο είναι, αλλά... Έχω δει πως κάνει. Α, δεν είναι στην ουσία ξύλο. Όχι. Απομίμηση. Απομίμηση ξύλου είναι, ναι. Είναι χιτό. Τυχάκι... Έχει τη μήτρα, έχει αυτός. Είναι μέσα το χιτό, σαν γύψο είναι αυτό. Και το... Άμα θυμηθώ τη λέξη θα σου πω. Λοιπόν... Εντάξει, δεν έχω πολλά. Η Αγιάννα έχει πιο πολύ ποικιλία η Αγιάννα. Εδώ αυτές οι ζώπες είναι χτιστές. Με πυρότοπο είναι αυτές. Αυτό είναι το πρώτο. Ανάβεις μια φορά, καλά την ανάβεις. Περιμένουμε. Και κρατάει όλη την... Κρατάει ώρες. Πόσα χρόνια είναι αυτή, θυμάστε? 40 χρόνια. 40 χρόνια. Παραπάνω, 50 χρόνια. 50 χρόνια. Εδώ μέσα έχει ένα στρογγυλό σίδερο. Στα κάρβουνα το κάνεις ένα έτσι και σου κρατάει πιο πολύ. Δεν το αφήνεις να φεύγει η φωτιά. Είχε ένα στρογγυλό σίδερο. Είναι το καπάκι δηλαδή. Κλάπα, όπως το λέμε. Κλάπα. Και αυτό το αφήνεις, όταν έχει στην αρχή το αφήνεις γιατί θα καπνίσει όλο το σπίτι. Αλλά στα κάρβουνα για οικονομία το κάνεις ένα έτσι και κρατάει πιο πολύ. Και έξω μπορείς να τα αλλά εντάξει, λίγο καπνίζει, θα σας γεμίσει. Άμα γυρίζει ανάποδο αέρας, ξέρεις, καπνίζει. Αλλά άλλη ζέστη κάνει. Αλλά είναι πολύ κόμμα. Και κάτω έχουμε. Και τι μπορούμε να αγοράσουμε? Ο πατέρ Βασίλειος δεν ξέρω αν σας φτιάξει, δεν έχει έτοιμο. Θα μου σου παραγγείλει, αλλά μίλησε. Αυτά εδώ είναι τα έτοιμα. Μίλησε με τον πατέρ Βασίλειο για δάκρυ, για το δάκρυ της Παναγίας. Και το δάκρυ της Παναγίας. Μίλησε με τον πατέρ Βασίλειο και άλλο. Προλαβαίνετε, έκανα 2 κομμάτια, εγώ νομίζω δεν ξέρω. Ναι, τόσο, 1-2. Αν έχει δάκρυ κιόλας. Α, έχει ήδη. Εντάξει. Το δάκρυ της Παναγίας είναι. Α, το ιστορικό. Πάτε να διαβάσετε λίγο το ιστορικό. Εδώ είναι το ιστορικό. Εν ολίγης. Το ιστορικό είναι αυτό. Πώς... Αυτά δεν είναι για βούλευα. Έτσι σαν έκρηξη, αλλά βλέπει ο κόσμος. Και πόσο όμορφο είναι το πρόσωπο εδώ της Παναγίας μας. Ναι. Ο Αιγυπτάριος, πολύ που δεν το παραλέχω τον Αιγυπτάριο. Ναι, είναι πολύ που δεν το παραλέχω. Αλλά είναι Άγιος όμως. Όπου πας στην Αίγινα και βάζεις το αυτί σου στον τάφο του και ακούς. Έχετε πάει ποτέ? Όχι. Ακούς χτυπούς. Έχω πάει 3 φορές. Έβαζες το αυτί σου στο... Ναι, το άκουσα. Το άκουσα και άκουσα σαν να κάποιος κάτι, να κάνει κάτι. Αξίζει να πάτε. Στην Αίγινα. Αξίζει να πάτε. Η Ιεροσόλυμα δεν έχει πάει η Ιεροσόλυμα. Όχι. Τώρα είναι δεν ξέρω αν μπορείς να πάω. Εδώ έγινε ακριβώς η Σταύρωση. Εδώ οι πέτρες από πίσω που πάω εγώ είναι όλες ραγισμένες. Είναι ο σεισμός που έγινε τότε που λέει το Ευαγγέλιο. Από πίσω είναι όλα ραγισμένα οι πέτρες. Δεν φαίνεται από εδώ. Εδώ έχει ένα κομμάτι.
Το έχω δει. Αυτό είναι τζάμι πλαστικό, δεν ξέρω, πατάς χελώσα από πάνω και από πίσω είναι όλα αρχικά. Έχετε πάει πάτε. Ναι, το 93. Γίνει σεισμός και όλα ανοίξανε. Εδώ είναι η αποκαθήλωση, γίνεται Άγιο Μύρο εδώ. Εδώ είναι η είσοδος, μπαίνεις εδώ. Η αποκαθήλωση μόλις το πάνω του σταυρού και βγάζει Άγιο Μύρο από εδώ. Άγιο Μύρο, εδώ από εδώ Πατριάρχης βγάζει το Άγιο Φως. Από εδώ, Μεγάλο Σαββάτο. Βγαίνει με τις Ναι. Όλα αυτά τα καντήλια αυτά που βλέπετε, όλα σβηστά και περνάει το Άγιο Φως και όλα τα ανάβει. Τα είδαμε με τα μάτια. Όλα τα ανάβει. Ανεξήγητα πράγματα. Μα γι' αυτό και λέγεται θαύμα. έτσι. Γι' αυτό και λέγεται θαύμα. Γιατί το θαύμα δεν εξηγείται. Πάτερ, τι μπορείτε να συμβουλέψετε στους νεότερους που δεν πιστεύουν, αλλά γιατί θέλουν να το δουν χειροπιαστό. Χειροπιαστό, τι να δουν χειροπιαστό. Να δουν το Θεό, ας πούμε, να δουν το Χριστό χειροπιαστό για να πιστέψουν. Τι προτείνετε στους νέους. Για πείτε μας. Δύσκολη ερώτηση. Δύσκολη ερώτηση. Για να πιστέψουν. Πώς θα πιστέψουν. Ο Θεός έκανε το καθήκον, έγινε άνθρωπος. Τι άλλο παραπάνω να κάνει, ξέρω εγώ. Σταυρώθηκε, αναστήθηκε. Τι άλλο, τι παραπάνω. Και θαύματα, γίνονται και τώρα θαύματα. Ας δείτε τη βασιλική την πλεξίδα. Που ήταν μέσα στο ελικόπτερο, δεν ξέρω αν το ξέρετε. Όχι. Που έμεινε ζωντανή, ναι. Θαύματα υπάρχουν μέσα από το κινητό, στο διαδίκτυο. Μπορεί να γνωρίσεις και τον Θεό, μπορεί να γνωρίσεις και τον διάβολο. Ό,τι ψάχνεις αυτό θα βρεις. Θαύματα γίνονται κάθε μέρα, κάθε στιγμή γίνονται θαύματα. Άλλος τα βλέπει, άλλος δεν τα βλέπει. Μάλλον δεν θέλει να τα δει. Και ο Θεός είναι δίκαιος. Σε όλους δίνει ευκαιρίες. Ανεξαιρέτως, σε όλους τους ανθρώπους δίνει ευκαιρίες. Με ένα όνειρο, με ένα βιβλίο που θα πέσει στο χέρι του, θα διαβάσει κάποιο θαύμα από κάποιους συγγενείς φίλους. Πήγαμε στην Παναγία Τίνο, ξέρω εγώ, μας έκανε αυτό, μας έκανε εκείνο η Παναγία, ο Χριστός, ο Θεός. Δεν μπορεί, δεν είναι ένα-δύο θαύματα, είναι εκατομμύρια θαύματα. Δεν μπορεί ότι αυτά είναι τυχαία. Δεν υπάρχει. Καταρχήν ο Θεός δεν υπάρχει. Υπάρχει σημαίνει το υποαρχή. Δεν είναι ο Θεός υποαρχή. Ο Θεός άρχη. Ο Θεός εξουσιάζει. Δεν είναι υποαρχή. Αυτό σημαίνει το υπάρχει. Είναι υποαρχή ο Θεός. Δεν είναι υποαρχή ο Θεός. Ο Θεός άρχη. Και για αυτούς που έχουν έτσι χλιαρή πίστη, και τι πρέπει να κάνουν Ο Θεός στον καθένα, εγώ πιστεύω, δίνει το κατάλληλο φάρμακο. Του δίνει το κατάλληλο φάρμακο, του δίνει ευκαιρίες. Τώρα αυτός αν ο Θεός το φτύνει και αυτός λέει ότι βρέχει, τι να κάνει ο Θεός τώρα. Τι άλλο να κάνει. Πάντως σε όλους δίνει σημεία, σε όλους. Με ένα όνειρο, με ένα βιβλίο που θα πέσει στα χέρια του, με κάποιο θαύμα που θα ακούσει. Δεν είναι ευκαιρίες. Δεν θέλει ο άνθρωπος να πιστέψει. Δεν το συμφέρει να πιστέψει, γιατί ξέρεις τι, άμα πιστέψει, πρέπει να είναι καλός άνθρωπος. Να μην πηγαίνει με άλλες γυναίκες, να μην επατά τη γυναίκα του, να πηγαίνει εκκλησία, να νηστεύει. Τα θεωρεί αυτά δέσμευση, σαν να το βάζει σε ένα καλό. Δεν μπορούμε πλέον, ειδικά οι νεότερες γυναίκες. Ναι. Αυτό όμως είναι ελευθερία. Γιατί άμα έχεις το πάθος της γυναικομανίας ή του τζόγου, είσαι δούλος, λέει ο Απόστολος Παύλος, σε αυτό που νικέσαι, σε αυτό είσαι και δούλος. Σ' αρέσει ο τζόγος, είσαι δούλος του τζόγου. Σ' αρέσουν οι γυναίκες, είσαι δούλος της γυναικομανίας. Σ' αρέσει το ψάρεμα, είσαι δούλος του ψαρέματος. Καλά, αυτό δεν είναι αμαρτία, εντάξει, αυτό να πω ότι και αυτά χρειάζονται. Εντάξει. Εμείς ήρθαμε πρώτη φορά με ψάρεμα, όχι τα άλλα, όχι. Με τον Νίκο και παρατηρήσαμε έτσι ότι δεν υπάρχουν, έχει νέους, αλλά όχι τόσο όσο. Πολλούς ξένους και πολύ ξένοι. Κοίταξε, η καλογερική είναι κάλεσμα. Η καλογερική είναι κάλεσμα. Όχι μόνο για τους καλογερούς, για τους προσκυνητές, όσον αφορά τους προσκυνητές. Τι? Δηλαδή παρατηρήσαμε πολλούς ξένους και δεν έρχονται τόσο οι νέοι. Είπαμε, εντάξει. Στο γήπεδο λέει θα πηγαίνανε. Αυτό, δηλαδή δεν έρχονται. Αυτά είναι μυστήρια πράγματα, δεν μπορώ να τα εξηγήσω. Ένα είναι σίγουρο ότι ο Θεός δίνει, επειδή είμαστε όλοι πλάσμα του Θεού, και οι Κινέζοι, οι Ιαπωνέζοι, όλοι. Ο Ιησούς Χριστός τη Δευτέρα Παρουσία θα κρίνει τον κόσμο, όχι ο Μωάμεθ. Και το λέει στο Κοράνι. Το λέει στο Κοράνι. Και την Παναγία τη σέβονται και τον Άγιο Γεώργιο του σέβονται. Τον φοβούνται μάλλον και την Παναγία του. Και φυσικά υπάρχουν και πάρα πολλοί κρυπτοχριστιανοί στην Τουρκία. Σε όλο τον κόσμο υπάρχουν κρυπτοχριστιανοί. Σε όλο τον κόσμο. Υπάρχουν. Γιατί ο Θεός αποκαλύπτεται με ένα δικό του τρόπο. Πολύ μυστήριο τρόπο αποκαλύπτεται. Κατάλαβες. Γιατί βλέπει τις ψυχές του καθενός, λέει αυτός είναι δεκτικός. Κατάλαβες. Δεν είναι ευκαιρίες φυσικά σε όλους, αλλά ένας που θα το δουλέψει πιο πολύ
και ο Θεός θα του δώσει πιο πολλές ευκαιρίες. Γιατί είναι δεκτικός, τον δέχεται, του ανοίγει την πόρτα. Έχεις μια φωτογραφία που χτυπάει ο Χριστός, μια πόρτα. Δεν ξέρω αν το έχετε δει, μια πόρτα που χτυπάει ο Χριστός. Ναι. Αυτή είναι η καρδιά του κάθε ανθρώπου. Σε όλους χτυπάει την πόρτα. Άλλος την ανοίγει, άλλος δεν την ανοίγει. Γιατί είχε δώσει την ελευθερία. Όχι σαν τον Μωάμεθ με το σπαθί και θέλοντας και μη εις κόβω το κεφάλι. Τι αυτό είναι, σωστό αυτό το πράγμα τώρα. Ενώ το Ευαγγέλιο λέει όσοι θέλει, ελευθερία, έδωσε ελευθερία σε όλους τους ανθρώπους. Και αυτό είναι το σωστό πιστεύω. Ελευθερία. Λοιπόν, αυτά εν ολίγης. Μία σου και μία μου εξηγεί, σου λέει δεν είναι ακριβώς έτσι, αλλά αυτό. Γιατί και με θυμό και με οργή και τέτοια, ναι. Σίγουρα ο άλλος που έχει περισσότερη εξουσία θα προσπαθήσει να σε ταπεινώσει. Εντάξει, με σατανικό τρόπο. Αν το ανέχεσαι, το επομένει, γιατί και οι Άγιοι μας δεν ήταν. Οι Άγιοι δεν ξέραν ποιους είχαν να κάνουν. Οι Άγιοι. Ξέραν ότι υπήρχαν άνθρωποι δαιμονισμένοι που ήταν, ας πούμε, εκ του πονηρού, έτσι, τους άραζε ο διάβολος. Και τι κάνανε, εξωτερικεύαν, ας πούμε, το κατάσταση με μίσος, είχαν έχθρα απέναντι, μίσος, φόνο, κακία, όλα αυτά. Θα πρέπει να τα αντιπαρεχόμαστε, να τα προσπερνάμε. Γενικά έτσι. Τι να μας νοιάζει τι θα πει ο άλλος, τι θα πει ο... Όχι, είπαμε το πώς αντιδράει ο άλλος, δηλαδή ο άλλος έχει το πάθος, είναι, τι να πω, εκτός τόπου και χρόνου, δεν ξέρει ούτε από Θεό ούτε τίποτα από ενεργεί σατανικά, διαβολικά, ας πούμε, έτσι, ναι. Πρέπει εμείς, ίσα πρέπει με την ταπείνωσή μας, και με την ταπείνωση, με την πραότητα, με την ένεξη κακία, την μακροθυμία, την υπομονή, γιατί υπάρχουν πράγματα που μπορούμε να διδάξουμε στους άλλους. Έτσι, να διδάξουμε είτε με τα λόγια, είτε με τα έργα, είτε με τη ζωή μας, έτσι φυσικά, έτσι. Να διδάξουμε τον άλλο, δηλαδή, ότι κοίταξε, δηλαδή δεν υπάρχει πολλές φορές, δεν χρειάζεται να πεις στον άλλο ότι έσφαλες, μπορείς να το αποδείξεις με τις πράξεις σου. Στον άλλο ότι έσφαλες, έτσι, ναι. Δηλαδή, καλώς δηλαδή να καταλάβει από την ταραχή αυτή, το θυμό, την ψυχολία, την ένταση, έτσι, ναι, που γίνεται αλόφρονα, εκτός εαυτού, έτσι. Από εκεί και πέρα καταλαβαίνεις ότι ο διάβολος τον έκανε άνω κάτω. Και πρέπει λέει αυτούς τους ανθρώπους να τους λυπόμαστε. Είναι δυστυχισμένοι. Δυστυχώς είναι δυστυχισμένοι αυτοί οι άνθρωποι που ταράζονται και στην ουσία τους υποβάλλει ο διάβολος, τους έχει σκλαβωμένους. Τους χειραγωγεί ο διάβολος. Εμείς πρέπει για τον εαυτό μας να λυπόμαστε όταν σε εμάς συμβεί κάτι τέτοιο. Αλλά πρέπει να νιώθουμε χαρά ότι όλη αυτή η κατάσταση είναι εκτός εαυτού μας, δηλαδή δεν έχουμε υποπέσει στο επίπεδο του αλουνού, έτσι. Και ποτέ μην πέφτετε στο επίπεδο του αλουνού, δηλαδή προσπαθώντας να αναιρέσετε με την ανέρεση που κάνετε, να δικαιολογηθείτε για τον εαυτό σας, να φτάσετε δηλαδή σύμφωνα με τη συμπεριφορά του, να γίνετε και εσείς ζώμοι. Οφθαλμός αντιοφθαλμού που λέμε. Δεν πάει, ναι. Δεν πάει οφθαλμός αντιοφθαλμού, ούτε χείρα αντιχειρός, ούτε πόδα αντιποδός, έτσι, ναι. Είναι μέσα από τη ζωή των Αγίων. Άμα σε αγαπήσει, λέει, από τη μία αγώνα, να στρέψει και την άλλη. Αυτό τι σημαίνει, να στρέψει την άλλη? Ότι αν περάσει ένα πειρασμό, να περιμένεις και τον επόμενο πειρασμό. Και τον επόμενο, και τον επόμενο, και τον επόμενο. Αν και αυτό πραγματικά το έκανε και ένας Άγιος, σε ένα που ήταν δαιμονισμένος, έβγαλε το δαιμόνιο και ο διάβολος με το που βγήκε από τον άνθρωπο, το χασούγησε. Παμ! Και γυρνάει και το άλλο. Δεν σ' αντέχω! Έσκασε ο διάβολος. Νομίζω μάλλον τότε βγήκε, ναι. Που ήταν μέσα στο δαιμονισμένο. Έσκασε από την ταπείνωσή του. Από εκεί να καταλάβετε ότι η ταπείνωση δεν σκάει τον διάβολο μόνο, σκάει και αυτόν που έχει το διάβολο. Τον άνθρωπο δηλαδή. Δεν αντέχει ένας κακός άνθρωπος, έτσι φθονερός μισθός, δεν μπορεί να αντέξει την ταπείνωσή σας. Όσο εσύ ταπεινώνεσαι, αντί αυτός να γίνεται καλύτερα, να ηρεμεί, έτσι, να νιώθει γαλήνη, ηρεμία, να ησυχάζει, ωραία, τελείως ο πειρασμός, γίνεται χειρότερα. Μα πώς γίνεται εσύ να ταπεινώνεσαι, να παραδείξεις το σφάλμα σου, να κάνεις πίσω, να του μιλάς ωραία, ευγενικά, έτσι, με ηρεμία,
Και αυτό είναι να γίνεται χάλια. Γιατί θέλει αντίδραση. Ναι. Ειδικά και αυτό, ο τρόπος ομιλίας σας, έτσι πως είναι και Άγιοι, που μιλάνε έτσι με ηρεμία, με ταπεινότητα. Αυτό εκπαιδεύεται. Μπορείς, δηλαδή εσείς... Είναι βίωμα. Εσείς δηλαδή πάντα μιλούσατε έτσι ήρεμα και... Εντάξει, και από μικρός ήμουν, αλλά βέβαια το καλλιέργησα περισσότερο. Εντάξει, είναι η ζωή. Ανάλογα τη ζωή σου, έτσι, ανάλογα αυτό που ζεις, έτσι, προσαρμόζεται γενικά η συμπεριφορά σου. Έτσι. Δηλαδή και στην ηρεμία δεν αντέχει όλος που έχει το διάβολο, το δαίμονα, γιατί όλος φωνάζει και τον ενοχλεί που εσύ μιλάς ήρεμα και έτσι με ταπεινά και αυτά, ναι. Γίνεται άνω κάτω, ταράζεται, γιατί δεν ξέρω γιατί, ο διάβολος τον ενοχλεί, τον κάνει άνω κάτω, ναι. Γι' αυτό και ο διάβολος είναι ο δημιουργός της φασαρίας, του κακού, γενικά της έντασης φωνής, έτσι, μετά από εκεί έρχεται το θυμό, ο θυμός, η οργή, η κακία, η μισικακία και όλα αυτά, τα ιδιώματα αυτά, οι ενέργειες, οι καταστάσεις, έτσι. Αλλά πρέπει να διδάσκουμε τον άλλο, δεν μπορούμε, με τον τρόπο μας, άσχετα αν θα πάρει ή δεν θα πάρει από εμάς κάτι, να διδαχθεί, ας πούμε, τη ζωή μας κάποια πράγματα. Ναι. Εντάξει, δεν είναι εύκολο φυσικά. Θέλετε να μας πείτε κάτι για την ομολογία πίστεως, έτσι. Δηλαδή, για το σταυρό, να κάνουμε το σταυρό στη δουλειά ή κτλ. Η ομολογία είναι μεγάλο πράγμα και δυστυχώς είναι πολύ λίγοι ομολογητές. Γιατί υπάρχει ο φόβος, η δειλία, η μικροψυχία, έτσι. Μικρόψυχος γαριμί και τον Θεόν στερούμε, όπως το λέει, ναι. Τον αγαθόν στερούμε, κάπως έτσι. Μικροψυχία, η δειλία, η ανανδρεία, πολλοί είναι άνανδροι, έτσι. Ο λιγόψυχοι, έτσι, ναι. Η ομολογία είναι μεγάλο θέμα, έτσι. Ας πούμε, σε οποιοδήποτε θέμα, σε οποιοδήποτε περιπτώσει που είμαι στην κοινωνία, όταν βρίζεις με τα Θεία, η Εκκλησία, ο Θεός μας, ο Χριστός, έτσι, η Παναγία μας, η Άγιοι μας, η Εκκλησία γενικά, τα ιερά και όσια, οτιδήποτε, όπως τώρα που έγινε αυτό με το μουσείο, με τα εκτρώματα και αυτά, ήταν μια ομολογία από τον αδελφό εκεί, έτσι, ναι. Και όταν κάποιος βλασφημάει και βρίζει... Τι πρέπει να κάνουμε εκεί? Εκεί πρέπει να ομολογούμε. Δηλαδή, εντάξει, ο Άγιος Άννης ο Χρυσός μας αναφέρει σε ένα βλάσφημο, λέει, ράπησον αυτόν, τον ασεβή, λέει, ράπησον τον ασεβή, ή να αγιάσει η χείρ σου. Και ρώτησε ένα πολύ καλό γέροντα, φωτισμένο ένα άρετο γέροντα, που τι πρέπει να κάνουμε, πώς ενεργώ. Γιατί και εμείς έχουμε ανάγκη να ρωτάμε πράγματα από τους παλιούς γέροντάδες, γιατί είμαστε η νεότερη γενιά, εσείς είστε λίγο παραπίσω, οι παλαιότεροι ξέρουν πολύ περισσότερο από εμάς. Λέει, παρόλο που το είπε ο Άγιος Άννης ο Χρυσόστομος, που το ανέφερε αυτό, έτσι, ότι πρέπει να ραπήσεις τον ασεβή, έτσι, δεν το έκανε ποτέ. Και λέει τότε, γέροντα, τι πρέπει να κάνουμε, λέει. Τότε λέει, έτσι με αυτή την απλότητα του γέροντα, λέει, θα τον ελέγξεις, θα του πεις, αδελφέ, αυτό που κάνεις δεν είναι σωστό. Δεν είναι σωστό να βλασφημίσεις το Θεό, τα Θεία και αυτά, λέει. Μην το ξανακάνεις, αυτό είναι μεγάλη αμαρτία και κάτι τέτοια, ναι. Ναι. Το άλλο δεν ξέρω αν θα αντέξει, γιατί μου είπαν και κάποιοι, λέει, πάτε, λέει, άμα δεν αντέξω, άμα δεν αντέξεις, και του δώσει καμία, ευλογή. Ας είναι ευλογημένο, να γιάσει και χείρ σου. Έτσι, ναι. Και το πολύ πολύ είναι μια αξιωμολόγηση. Ναι, εντάξει. Ένας το έκανε. Ευλογία θα έχεις. Ένας το έκανε, το άκουσα έτσι. Και το έκανε σε έναν που ήταν πολύ ανώτερος, πιο δυνατός, υψηλός και έτσι, ναι. Φυσικά ήταν μέσα αυτή η ένταση, ο αναβρασμός έτσι γενικά, δεν μπορούσε να το αντέξει. Τι σαν να βρεις τη μητέρα σου κάποιος. Και τον ράπησε. Δεν το δεχόσουν. Και τον ράπησε, ενώ ο άλλος μπορούσε να τον πλακώσει το ξύλο, να τον κάνει πολύ χαλή. Δεν ξέρω πώς. Τον καθήλωσε ο Θεός. Δεν αντέδρασε ο άλλος. Αλλά θέλει όμως, έχουμε ευθύνη, όταν ας πούμε ακούγονται βλασφημίες για το Θεό και τα Θεία γενικά, πρέπει να αντιδρούμε. Λέει ότι αν δεν αντιδράσουμε, έτσι, σημαίνει συγκατάβαση. Ότι είμαστε στην ενοχή. Συγκατάθεση σημαίνει, ναι, σαν το δεχόμαστε, ναι. Αν δεν φωνάξεις, δεν τον αντιδράσεις, δεν το μαλώσεις αυτό και απλά το ακούσεις και το περάσει έτσι, έχεις ευθύνη. Εγώ πολλές φορές... Ή καλά, η αδελφή, το αδελφός, ο πατέρας, η μητέρα, άλλο αυτό. Αυτό είναι για θέμα υγείας, έτσι.
Αλλά ένας που πιστεύει, τι άλλο να πιστέψει, αφού πιστεύει ήδη. Είναι γεμάτος από πίστη. Έτσι. Πιστεύει στο Θεό. Παρ' όλα αυτά θα έχετε ακούσει θαύματα και θαύματα εδώ. Εντάξει, ακούμε, ναι. Όλα αυτά τα χρόνια ακούμε, που ναι, γίνεται, συμβαίνουν σε διάφορους γέροντες. Γίνεται, ναι. Το θαύμα να επιτρέψει ο Θεός σε έναν άπιστο. Να το κάνει να πιστέψει. Έτσι. Αυτό είναι μόνο ένα θαύμα. Ναι, αυτό το επιτρέπει ο Θεός για κάποιο λόγο. Ναι. Να πιστέψει ένας μουσουλμάνος, Μωαμεθανός, βουδιστής, Ινδουιστής, Εβραίος, αυτό. Γιατί πόσοι Εβραίοι πιστέψαν μετά τους πρώτους αιώνες. Πολλοί. Ακόμα και άθεοι και μάγοι. Ινδοί, Αφρικανοί, σε πολλές χώρες, έτσι, ναι. Πιστέψανε, ναι. Καλλιεργήσαν την πίστη μέσα τους, κάτι τους κέντρισε, δεν ξέρω. Ίσως χάρη του Θεού, έτσι πιστεύω, και τους άλλαξε, ναι. Αλλά και να μην έχουμε αυτή τον ορθολογισμό γενικά, έτσι, κάποιες ορθολογιστικές σκέψεις που λένε κάποιοι. Και τι φταίει, λέει, το παιδί που γεννήθηκε μες στην Κίνα, στο Ταϊβάν, στην Ινδία, στην Αφρική, στο τέτοιο. Γιατί, λέει, και τι φταίει αυτό, εφόσον γεννήθηκε σε ένα τέτοιο περιβάλλον, λέει. Που δεν πιστεύουν, ας πούμε, Ναι, που θα κολλαστεί, που δεν είναι χριστιανοί ορθόδοξοι. Που δεν είναι χριστιανοί, ναι. Τώρα, μην πάμε τόσο μακριά. Το γιατί και το γιατί και πώς και έτσι, αυτό δεν είναι στη δική μας, έτσι. Μπορεί να συγχωρεθούν, γιατί εκεί ίσως να μην δοξάστηκε η διδασκαλία. Το μόνο σίγουρο είναι ότι αυτοί που δεν έχουν τη γνώση, το γνούς και με ποιήσας, δηλαδή το μη γνούς είναι αυτοί που δεν έχουν τη γνώση, την ορθή πίστη, θα κολλαστούν λιγότερο από εμάς. Έτσι. Ο γνούς και μη ποιήσας πολλά βαρύσεται, ο μη γνούς ο λίγα. Εμείς που γνωρίζουμε, ξέρουμε το Ευαγγέλιο, ξέρουμε τους κανόνες και όλα αυτά, τους νόμους, και πέφτουμε στην αμαρτία. Έτσι. Αν κολλαστούμε, θα κολλαστούμε πιο πολύ από αυτούς που δεν γνωρίζουν. Γιατί έχουν το δικαιολογητικό της άγνοιας. Έχουν ένα άλοθη. Ναι, την άγνοια γενικά. Δεν τους κήρυξε κανείς το Ευαγγέλιο. Το πολύ μας βλέπουν εξ αποστάσεως, έτσι, αλλά δεν κηρύχθηκε το Ευαγγέλιο εκεί πέρα. Δηλαδή δεν τους δίδαξε κάποιος. Τους πρώτους αιώνες παντού κηρύχθηκε, εννοείται το Ευαγγέλιο. Έτσι. Σπάσαν τη γη. Αλλά άλλοι το δεχτήκανε και άλλοι το αρνηθήκανε. Έτσι. Μάλιστα. Τι να πούμε. Λέω 3 ευρώ, αλλά μάλλον κορδεύω τον εαυτό μου. Εδώ, αγαπητά μου αδέρφια, βλέπετε εικόνες της Παναγίας. Δεν είναι Σολυμίτισσα, ναι. Δεν είναι Πορταΐτης. Αυτά ήδη είναι παραγγελία. Ναι, τα φτιάχνω, δεν είναι παραγγελία. Ναι. Η Πορταΐτισσα είναι ο Άγιος Δημήτριος. Αυτά, πατέρα, άμα θέλει κάποιος να πάρει, πώς κάνει, δηλαδή, πώς μπορεί να παραγγείλει. Αυτά, τηλεφωνικά και τα στέλνω. Τα δανεικόνα πρώτα. Τα περνάω δεύτερο χέρι τώρα. Απολουστράρετε δηλαδή. Ναι, δεύτερο χέρι. Πιο καλά είναι. Δεν ξέρω τώρα. 4 ευρώ λέω είναι ένας καφές. Νομίζω 5 ευρώ καλά είναι. Όχι 5 ευρώ δεν θέλω, όχι. Αλλά μέχρι 4. Όχι 5, όχι δεν θέλω, όχι. Αγαπητά μου αδέλφια, βλέπετε εδώ στα Κατονάκια, στην έρημο του Αγίου Όρους, στο επίγειο Παράδεισο, βλέπετε τις δημιουργίες εδώ των Αγιορείτων Πατέρων. Βλέπετε μια εικόνα της Παναγίας και των Αγίων. Είναι έτοιμο, ναι. Πορταΐτισσα. Βλέπετε που είναι έτοιμη για παράδοση. Όπως βλέπετε, ετοιμάζουν κι άλλα να ξεραθούν. Μπορείτε να πάρετε τηλέφωνο στο ησυχαστήριο, αγαπητά μου αδέλφια, για να παραγγείλετε, να έχετε ένα κομμάτι εδώ του περιβόλι της Παναγιάς στο σπίτι σας. Αυτά που φτιάχνουν εδώ οι Αγιορείτες Πατέρες, αυτές τις δημιουργίες
Βλέπετε εδώ υπάρχουν και τα εργαλεία εδώ που εργάζονται και κάνουν χειροποίητες. Εδώ βλέπετε πως γίνεται. Όλα αυτά είναι φτιαγμένα με χέρι. Εικόνες έτοιμες εδώ. Αυτά έχουν άλλες τιμές, το οποίο άμα ενδιαφέρει κανένας λέει υπάρχει και μεγαλύτερο μεγέθος. Εδώ βλέπετε πόσο μεγάλο είναι εικόνες. Έχω πάρει και εγώ μία έτσι εικόνα έτσι ωραία μεγάλη της Παναής Ιεροσαμιλιώτισσα και το έχω σπίτι μου. Εδώ βλέπετε όλα οι μηχανήματα κόβουν, κάνουν τα ξύλα, όλα γίνεται χειροποίητα. Εδώ βλέπετε τις μεγάλες εικόνες της Παναγίας εδώ, μεγάλη εικόνα. Αυτά αγαπητά μου αδελφέ. Έχει και εδώ σφραγίδες στο πρόσφορο και αυτά επίσης όλα είναι χειροποίητα. Όποιος ενδιαφέρεται και θελήσει να έχει μια εικονίτσα σπίτι μπορεί να επικοινωνήσει τηλεφωνικά, να αφήσει ένα ηχητικό μήνυμα. Αν δεν το σηκώνει ο Αγιορείτης Πατέρας, μπορείτε να αφήσετε στο μήνυμα τι θέλετε και να αφήσετε και το τηλέφωνο σας για να μπορεί να καλέσει όταν το ακούσει ο Αγιορείτης Πατέρας για να σας απαντήσει και να σας μιλήσει και να σας πει. Αυτά αγαπητά μου αδέλφια. Το τηλέφωνο του ησυχαστηρίου είναι, θα σας γράψω στις περιγραφές, εκεί θα το δείτε το τηλέφωνο. Εδώ αγαπητά μου αδέλφια στην έρημο βλέπετε ότι οι Αγιορείτες Πατέρες δεν έχουν ελεύθερο χρόνο, αλλά έχουν πάντα ο χρόνος τους είναι περιορισμένο σε εργασίες. Σε εργασίες να εργαστούν. Τώρα θα βγούμε και λίγο έξω να σας δείξω και εδώ, γιατί έχουν και χωράφια εδώ πέρα. Βλέπετε, χωράφια, έχουν και τα μοδάρια που θέλουν να τα καθαρίσεις, να τα ταΐσεις. Εδώ βλέπετε πως είναι και ξύλα κόβουν όλα. Αυτή είναι η καθημερινότητα των Αγιορείτων Πατέρων, που είναι ασκητές ερημίτες εδώ στην έρημο του Αγίου Όρους. Λοιπόν, επαναλαμβάνω, το τηλέφωνο για τυχόν παραγγελίες, και αν θέλετε κάποια παραγγελία θα γράψω στις περιγραφές. Ακόμη και βατοπεδινό ψαλμό, την Γερά Μονή Βατοπεδίου. Όχι, είναι το φορτωμά. Το Θωμά. Φορτωμάς. Α, φορτωμά, συγγνώμη, παίρνει βατοπεδινό ψαλμό, είναι το φορτωμά. Όσοι ξέρουν, ναι. Όσοι ξέρουν, γιατί εγώ δεν τα γνωρίζω, γι' αυτό αυτά. Κοιτάξτε, μέγεθη, σας έχω δείξει. Αυτά αγαπητά μου αδέλφια. Υγεία, ευλογία, μακροζωία και καλό καρδιά σε όλο τον κόσμο. Να είστε πάντα καλά, ενωμένοι και αγαπημένοι. Α, μη στεναχωριέσαι, μη στεναχωριέσαι. Ο Θεός είναι μεγάλος. Έχει πίστηση στο Θεό και μη φοβάσαι. Διαβάζεις την Καινή Διαθήκη. Αυτό να κοιτάξεις. Όταν έχω χρόνο, ναι. Όχι όταν έχεις χρόνο. Η Καινή Διαθήκη... Ξέρω. Άκου, η Καινή Διαθήκη διαβάζεται με σύστημα.
και συνέχεια. Τα άλλα τα αφήνουμε στην πάντα, δεν μας χρειάζονται τα άλλα. Η Καινή Διαθήκη είναι ο ίδιος ο Θεός. Κατάλαβες. Έτσι είναι. Έτσι ακριβώς είναι. Τι κάνει ο σύζυγός σου? Καλά είναι κι αυτός. Μπράβο. Κι αυτός καλά είναι. Δεν μου λες από πού παίρνεις τηλέφωνο? Μιλάμε με το τηλέφωνο του κυρίου Νίκου, με το Φοντρούλη. Ναι, του Φοντρούλη. Είπα να σε πάρω τηλέφωνο όσο σταθερό, αλλά με λέει αφού είμαι εγώ εδώ πέρα. Να πάρει ευχή, να πάρει ευχή. Είδες τι κάνει η τεχνική. Η τεχνική είδες τι κάνει. Κάνει καλά, αλλά κάνει και κακά. Είναι πώς θα το χρησιμοποιήσεις. Ναι, βέβαια. Άμα το χρησιμοποιήσεις για καλό, Ναι. καλό θα είναι. Μπράβο. Μπράβο Μαρία, έτσι είναι, να είσαι λεβεντιά. Έτσι σε θέλω. Έτσι σε θέλω να είσαι. Μπράβο, μπράβο. Μπράβο. Τώρα πόσα παιδιά έχεις? Πάλι πόσα. 3 έχω, καλά εκεί έμεινα. 3 παιδιά και 3 εγγόνια. Ωραία παιδί μου, ποιος σε βλέπει? Το Γιώργο που είδες τώρα, τον Νίκο που είναι στον Καναδά που είναι παπάς και τη Μαριάννα. Και η Μαριάννα. Αυτός που με δείξεις ποιος είναι? Ποιος ήταν αυτός που με δείξεις? Ο Γιώργος? Αυτός που είδες τώρα. Ναι, αυτός που τώρα. Γιώργος. Ποιος Γιώργος είναι, ο δεύτερος? Ο δικός μου ο Γιώργος, ο δικός μου, το παιδί μου. Ναι, δεύτερο παιδί. Πρώτος είναι ο Γιώργος. Πρώτος είναι. Ο δεύτερος είναι ο Νίκος. Εντάξει, καλά. Μου τον πήρες αγκαλιά και μου τον έφερες που ήταν μες στις τρίχες, που ήταν γεμάτος τρίχες. Τρίχες ήταν. Καλά και τρίχες. Και οι τρίχες καλές είναι. Και οι τρίχες καλές χρειάζονται. Ναι. Έγινε παπάς σου καλά. Ποιος? Ο Γιώργος? Ο Νίκος. Έγινε, θα γίνει. Έγινε. Ναι καλέ, δεν τον είδες αφού στον είχα στείλει φωτογραφία και τον είδες. Όχι μόνο, για δείξε μου αν τον έχεις. Δείξε μου. Τώρα δεν τον έχω. Θα του στείλω στον κύριο Νίκο να στα δει, να στα δείξει. Καλά. Καλά, δεν πειράζει. Καλά, να είσαι καλά. Σου έδωσα και ένα φυλάκι. Έχεις και δαχτυλίδι. Έχεις και δαχτυλίδι, Και δαχτυλίδι έχει. Δεν έχω δαχτυλίδι. Τι πάθαμε. Εσύ μεταβάζεις κάτω, κράτα εκεί πέρα. Κράτα εκεί πέρα. Τι να κρατήσω παραπάνω, δεν ξέρω τι να κρατήσω. Από πού να κρατηθώ η καημένη. Τι να πεις, τίποτα. Τίποτα να μην πεις, Να ευχαριστήσεις και τον κύριο Νίκο, ο οποίος είναι φίλος μεγάλος δικός μου. Το ξέρω, εγώ τον πήρα και τον είπα ότι έπεσες, για να ξέρει. Για να έρθει να σε δει. Τον ήξερες και τον πήρες, ή σε συστήσαν? Σε σύστησε κανένας άλλος? Εμείς η αστυνομία, είσαι αστυνομία. Αγαπάς καλέ, πες μ' αγαπάς. Αν σ' αγαπώ, ποιον αγαπώ περισσότερο σε χλαμάρα? Εσένα. Εγώ τώρα έπρεπε όπως είσαι εδώ στη φωτογραφία να σε πιάσω, να σε φιλήσω. Να σε φιλήσω και να μην ξεκολλάω. Να μην ξεκολλάς, πουλάκι μου εσύ. Γλυκούλη μου εσύ. Ναι. Σε ευχαριστώ που πήρες και να πεις και πολλά ευχαριστώ στον κύριο Νίκο, γιατί είναι πολύ καλός
Το λένε και εκείνο και αυτόν Νίκο το λένε. Νίκο εμένα και Νίκο και αυτόνα. Ναι. Είναι λίγο χοντρούτσικος. Λίγο. Μια σταλίτσα είναι, μια σταλίτσα. Σ' αγαπάει όμως. Σ' αγαπάει. Καλά παπάκι μου, ξεκουράσου. Εντάξει, να προσέχεις και εύχομαι καλή μεγαλοβδομάδα και καλή Ανάσταση. Αμήν, πολύ πουλάκι μου. Αμήν, αμήν. Αμήν. Κάνει καμιά προσευχή, Ευχαριστώ και εσένα την ίδια και τον κύριο Νίκο, ο οποίος πήρατε τηλέφωνο και μου δώσατε αυτήν τη χαρά την οποία εγώ δεν θα μπορούσα να τη δω πουθενά. Τώρα σε είδα πως ήσουν και πως είσαι τώρα. Τώρα έγινες παλικάρι, λεβεντιά. Λεβεντιά, μακριά μαλλιά. Να είχα και εγώ λίγα μαλλιά. Τέτοια μακριά μαλλιά. Εγώ στα έκανα. Δεν πεις ότι τα έκανες εσύ. Εσύ τα έκανες. Εσύ τα έκανες. Τι είναι. Φτιαγμένα είναι αυτά. Ναι, τι, τα μαλλιά μου είναι. Α, τα ριζικά, τα ριζικά. Ναι, βρε, ναι. Ναι. Αυτό να βλέπεις, να βλέπεις. Θα βλέπεις τι μαλλιά σου έδωσα. Εγώ δεν έχω τέτοια μαλλιά. Εγώ είμαι άμυαλος. Όχι άμυαλος, άμαλιος. Δεν πειράζει, εγώ έχω μαλλιά, εσύ έχεις γένια. Έχεις και γένια. Άντε να σε κάνουμε παππούλι. Να έρθεις εδώ να πάρεις τη θέση τη δικιά μου. Ναι. Κοίτα να κάνεις καμιά προσευχή για μένα γιατί τη χρειάζομαι. Κοίταξε, εγώ δεν αφήνω ούτε στιγμή για σας όλους. Όλους με τη σειρά. Από τον πρώτο μέχρι τον τελευταίο. Στο Γιώργο κάτω και στην αυτή που βρίσκεται, φευγάτος δεν είναι ο Γιώργος. Ο Γιώργος είναι εδώ. Ο Νίκος είναι φευγάτος. Όχι ο Γιώργος είναι ο μεγάλος που είναι έξω. Ναι, είναι μαζί μου, εδώ μένει. Στη Θεσσαλονίκη. Α, εδώ μένει. Ναι, μαζί μου. Ο Νίκος είναι που έφυγε στην Καλυθιά. Τι είναι? Ο Νικόλας. Ναι. Φίλοι. Αυτός είναι στον Καναδά, αυτός είναι έξω. Καλά. Θα σου στείλω εγώ μετά, θα στείλω στον κύριο Νίκο, θα στείλω φωτογραφία πάλι τον Νίκο να τον δεις που έγινε παπάς. Θα σου στείλω και τα μωρά να τα δεις, τα εγγόνια, τα δισέγγονά σου να δεις. Ναι. Έχεις 3 δισέγγωνα, 3. Τόσο τι με πέρασε σε μένα. Άντε. Έχουμε μια μικρή τσαούσα, όχο. Έχει και κορίτσι. Ναι. Θα μοιάσει τη μαμά. Τη μαμά θα μοιάσει. Ναι. Καλά. Όλα καλά. Να είσαι καλά, να προσέχεις, ναι. Ναι, προσέχω, μη στεναχωριέσαι. Και εμένα με αγαπάει ο κόσμος εδώ πέρα. Δεν επιστρέφουνε. Με αγαπάνε. Καλά Μαρία, καλά. Καλά πουλάκι μου, καλά. Να είσαι καλά. Να προσέχεις. Ναι. Να εύχεσαι. Εύχομαι από το πρωί μέχρι το βράδυ. Άλλη δουλειά δεν κάνω. Εγώ προσεύχομαι. Εγώ είμαι μισός παπάς. Δεν είμαι ολόκληρος παπάς, είμαι μισός. Δεν πειράζει. Εγώ την ευχή σου θέλω. Του κυρίου να την πάρεις. Όχι να την πάρεις, την έχεις παρμένη από μικρή. Από μικρή την έχεις την ευχή. Γι' αυτό το έγραψε πολύ ξύλο. Γιατί χρειαζότανε και αυτό. Το έπλυνα. Το κομποσκίνη του Γέροντα Γιδεών. Κοιτάξτε. Ναι. Αυτό είναι. Ήταν άλλο χρώμα και... Και πώς άλλαξε έτσι. Το έπλυνα γι' αυτό.
Αν και έχει μείνει λίγο από τα χέρια του. Ναι. Που το δούλευε. Με αυτό δούλευε συνέχεια. Κοίτα εδώ. Το έχει πολλά χρόνια και ο Σταυρός είναι... Ο Σταυρός έμεινε όπως είναι. Σκούρο μαύρο. Ναι. Το γέροντα. 72 χρόνια μέσα στην έρημο. Ναι. Πάτερ Φρόσιος 71. 71 ο Πάτερ Φρόσιος. Χωρίς να βγει έξω. Όχι, βγήκε, εντάξει. Είχε βγει ο πατέρας. Ο Γεωργιδών περίπου 60 χρόνια δεν βγήκε. Βγήκε κάποια ενδιάμεσα δηλαδή. Το 55, λέει, 50-55 βγήκε τελευταία φορά. Από τότε δεν ξαναβγήκε. Εδώ πατέρα. Δεν είναι η αγαπημένη μου, η Γοργοπίκο. Το κιλάκι του πατέρα. Αυτή είναι η εικόνα Βασίλειο μου. εδώ. Τα εικόνες μου. Το κάνει αυτό. Ο Γερακλήμης. Ο Γερακλήμης. Το έχω παρηγοριά. Και εδώ είχα από το πόδι του το στό και μου ζητάγανε κάποιοι Ρώσοι. Κοιτάξτε το ωραίο χρώμα. Ναι, Γερακλήμης, ναι. Και ευτυχώς που είχα κάτσει ένα το πόδι του, πολύ ωραίο χρώμα. Και έδωσα από εδώ λίγο. Έκοψα. Ναι. Εδώ είναι από το γεροθρολόγο ένας γέροντας κουφός. Και εδώ είναι το Γερογεδόν. Γερογεδόν. Ναι. Και έχω και εδώ λείψα να το, γιατί μου ζητάνε κάποιοι. Το Γερογεδόν? Ναι, το Γεδόν, ναι. Είναι το Γεδόν. Το ζητάνε πολλοί αδελφοί μας από Σερβία και... μάθαν, ναι. Και Ρωσία εκεί που είναι... Έχω και από το Πατεπλάσιο. Και έχω εδώ, σαν μικρό στο φυλάκιο. Και μου το έκανε δώρο πρώτο να φύγει από τη ζωή γιατί το γεροκόμισα. Ναι. Και είναι ένα κομποσκίνη σχεδόν 50 χρονών. Μια φορά το έπλυνα, φτιαγμένο από τους παλιούς γεροντάδες. Και με αυτό κάνω τον κανόνα, το 300. Τα κομποσκίνητα, την ευχή. Κοίτα πώς έχουν γίνει, δηλαδή πόσα προσευχές έχουν κάνει εδώ. Ναι. Το έχουν, κοίτα εδώ. Ναι. Μιλάμε για... Αυτά είναι ευλογίες στο γεροντάδο, ναι. Χρόνια τώρα, το δουλεύω του έχουν λιώσει, πώς θα σου πω. Ναι. Δηλαδή είναι μάλινο. Το μάλινο έχει το δίωμα όσο το δουλεύεις από το λάδι του χεριού, από το σώματος, το συντηρεί. Στην ουσία λειτουργεί σαν συντηρητικό, ναι. Ναι. Μάλινο, ωραίο. Είναι το πιο ανθεκτικό στην ουσία, γιατί συντηρείται από το λάδι, έτσι, ναι. Απλά δεν θέλει να τραβιέται, ναι. Να ζορίζεται. 300. Μπορεί να είναι και πάνω από 50 χρόνια. Δεν ξέρω πόσα χρόνια το έχει ο Γεροκλήμης. Ναι, το μαζεύουμε έτσι, να είναι. Ναι. Μάλιστα. Κάτσε, πού είναι το πολύ, γιατί δεν κάνει. Εδώ είναι. Αυτός είναι ο Ιωσήφ. Ιωσήφ ο Τζόζεφ. Ιωσήφ Χωσέ Μουνιόζ. Ναι. Αυτός είναι ο Ιωσήφ. Ναι. Μου στείλαν από την Αμερική, μας στείλαν αυτή την εικόνα. Που τον έχουν Άγιο γιατί μπορεί να είναι, ναι, δεν ξέρουμε. Αμβρόσι γράφει πάνω. Αμβρόσι, ναι. Και πιστεύουν κάτω ναι, ότι ο Γεροκλήμης τον έκανε μοναχό. Μπράτο Ιωσήφ, ναι, Αμβρόσι. Τώρα εμείς δεν γνωρίζουμε κάτι τέτοιο, αν τον έκανε μοναχό ή αν ήταν δόκιμος. Εδώ κάτσε μερικές μέρες. Τώρα αλλά δεν ακούσαμε ότι τον έκανε ο Γεροκλήμης μοναχό ή αν ήταν δόκιμος. Τέλος πάντων,
Μπορεί να γίνει αλλού, δεν ξέρω. Και είναι αυτός που κρατούσε την εικόνα. Την εικόνα, την πορταΐτισσα, το αντίγραφο που είχε κάνει ο γέροντας, ο Χρυσόστομος, ο Δεσπότης, ο Θηβών και Λεβαδίας, ο γέροντάς μας. Και όταν την έφτιαξε, ήταν εδώ στο κελί μας 2 χρόνια. Έτσι. Ήταν εδώ στο κελί μας 2 χρόνια. Και δεν ξέρω, με αποκάλυψη, επέτρεψε ο Θεός. Και ήρθε ο Ιωσήφ με έναν γνωστό του. Δεν ξέρω από πού, τι τους καθοδήγησε να έρθουν εδώ πέρα. Και ήταν στο αγιογραφείο μας αυτή η εικόνα, η πορταΐτισσα. Και είδαν όλες τις εικόνες και κάτι τον κέντρισε, τον επηρέασε να ένιωσε μια έλξη σε αυτή την εικόνα, ότι ήθελε να την πάρει. Αυτή την αγιογραφία που ήταν. 40x50 ήταν. Και επέμενε. Στην αρχή δεν το δεχτήκανε, αρνηθήκαν να το δώσουν. Λέει είναι εικόνα του αγιογραφείου και δεν μπορούμε να τη δώσουμε. Ότι είναι τόσο αγιογραφείο δεν μπορούμε. Μετά ξαναεπέμενε, έκασε μια μέρα. Την άλλη μέρα παρακάλεσε και ο Χρυσόστομος, ο γέροντας, τον Γεροκλήμη. Παρακάλεσε. Τελικά, μετά από ό,τι μου είχε πει και εδώ ένας γείτονάς μας, ότι το έκανε από μόνος του, αυτοβούλος δηλαδή, έτσι, ναι. Πήρε την απόφαση, ίσως ρώτησε και κάποιον άλλον και την έδωσε και κάποιοι παραπονηθήκαν. Λέει, Γέροντα, γιατί το έκανες αυτό? Λέει, τι να χαρίσει εικόνα, πώς. Και στην ουσία τη χάρισε. Δεν την πούλησε, τη χάρισε αυτή την εικόνα. Αν και μερικοί σκανδαλιστήκαν πατέρας, αλλά τελικά εντάξει, κάναν πίσω. Και την πήρε την εικόνα, νομίζω έδωσε κάποιο αντάλλαγμα με κάποια λείψανε και έτσι. Και την πήρε και την πήγε στην Αμερική. Έτσι. Από όταν μετά γύρισε στην Αμερική, μετά από 1-2 μήνες, άρχισε να μυροβλίζει, να βγάζει Άγιο Μύρο. Στην αρχή λέγανε ότι έβγαζε από τα αστέρια, από τα άστρα, έτσι, ναι. Και μετά έβγαζε από το χέρι, εδώ. Ναι. Και παρέμεινε, ναι, μετά άρχισε να μυροβλίζει για πολλά χρόνια, νομίζω μέχρι 16-17 χρόνια, μέχρι που του σκοτώσανε εδώ στην Αθήνα, στο Κάραβελ. Και την κρατούσε ο Ιωσήφ και ζούσε σαν μοναχός. Ζούσε έτσι με την εικόνα, παρέα, εκεί στο κελί που ήταν, στο Τζόρνταβιλ, Καναδάς τι είναι. Και ήταν και, επειδή ήταν και πολύ πλούσιος, ο πατέρας του ήταν ναύαρχος του Ισπανικού στόλου, ο πατέρας του, άρα δεν είχε ανάγκη από χρήματα και δεν έπαιρνε από πουθενά χρήματα. Δηλαδή, όπου πήγαινε και την πήγαινε την εικόνα για να προσκυνήσουν ο κόσμος, από εδώ από εκεί, Καναδά, Αμερική, δεν ξέρω αν πήγε Αυστραλία. Τελευταία είχε έρθει στη Βουλγαρία. Και υπάρχουν στιγμιότυπα που πήγε εκεί πέρα και προσκύνησε όλος ο κόσμος, έναν παλιό ναό. Και το επόμενο ταξίδι του ήταν να πάει στη Ρωσία. Έτσι, και περιμένα πάρα πολύ εναγωνίως, έτσι, με πολύ μεγάλη αγωνία να προσκυνήσουν οι Ρώσοι. Και μου είχαν πει κάποιοι Ρώσοι ότι όταν θα ερχόταν ο Ιωσήφ με την εικόνα στη Ρωσία, θα προσκυνούσε σχεδόν η μισή Ρωσία, θα έβγαινε στον δρόμο για να προσκυνήσει την εικόνα. Αλλά κατά παραχώρηση Θεού, θέλημα Θεού δεν ξέρω, δεν επέτρεψε και έλαβε αυτό το μαρτυρικό θάνατο. Έτσι. Και είχε σκοπό να κάνει και την επόμενη το επόμενο πουκάμισο σε μορφή χρυσού. Δηλαδή να τη γεμίσει με χρυσό και πετράδια, ρουμπίνια και μαργαριτάρια και πολύτιμους λίχθους. Αλλά δεν πρόλαβε να κάνει την επόμενη επένδυση. Και έτσι τον σκοτώσανε και ένας Ρουμάνος που έγινε αυτή η ιστορία, κάτω στο Κάραβελ στην Αθήνα. Δεν πρόλαβε να φύγει με το αεροπλάνο, γύρισε πίσω και να τον παρακολουθούσε ένας Ρουμάνος, γιατί ήθελε μάλλον για να πάρει την εικόνα, γιατί κάποιοι τον βάλαν αυτό το Ρουμάνο νομίζοντας ότι έχει μαζί του την εικόνα, αλλά δεν την είχε τελικά μαζί του. Του κάνανε τόσα μαρτύρια και τελικά τον σκότωσε, ναι. Και τον πήρα μετά από τι λέει η ιστορία, τον πήρανε μετά από 9 μέρες. Εδώ που ήταν στην Ελλάδα σκοτωμένος, πεθαμένος, μετά από 9 μέρες τον πήρανε μέσα σε σακούλα με το αεροπλάνο στην Αμερική και μετά από 9 μέρες δεν μύρισε καθόλου. Ούτε μύρισε, αλλά είχε και την ευκαμψία.
Δηλαδή πέρασε μαρτυρικό θάνατο γιατί ήταν ένα παιδί της Παναγίας. Δηλαδή φύλαγε την Παναγία. Την πρωταΐτισσα, ναι. Και έτσι, δηλαδή, και έδειξε κάποια σημάδια. Τώρα ο Θεός ξέρει το πώς είναι στην άλλη ζωή. Ναι. Η εικόνα βρέθηκε, πατέρα? Όχι, η εικόνα δεν βρέθηκε, όχι. Είναι κρυμμένη κάπου, δεν ξέρω, σε φίλους, συγγενείς, σε κάποιο ναό, κάπου είναι. Αλλά μετά από χρόνια η Παναγία επέτρεψε έτσι για μάλλον να συνεχίσει το θαύμα της και υπάρχει σε μικρότερη εικόνα, περίπου 20x30, μια μικρή εικόνα κολλημένη σε ξύλο, σε ένα χοντρό ξύλο, την έχω δει, υπάρχει και βιντεάκι, στη Χαβάη. Ναι, είναι η λεγόμενη Παναγία η Χαβαΐτισσα, που είναι αντίγραφο της πρωτότυπης εικόνας. Η Παναγία η Χαβαΐτισσα που βρίσκεται εκεί και κάνει εκτός ότι κάνει πολλά θαύματα και βγάζει πάρα πολύ Άγιο Μύρο, που έχω και στο κελί μου. Ναι, ένας γνωστός μας είχε πάει στην Αμερική και μας έφερε Άγιο Μύρο από την Παναγία τη Χαβαΐτισσα. Που είναι η ίδια εικόνα, απλά είναι αντίγραφο. Έτσι. Εδώ είναι ο βασιλιάς, ο Νικόλαος της Ρωσίας. Μας τον στείλανε από την Αμερική ή από Ρωσία νομίζω, ναι. Το βάλαμε έτσι. Ναι. Πολύ μορφή εικόνα. Εδώ μακριά λίγο. Εδώ είναι το αγιογραφείο. Εδώ είχε μπει ο Ιωσήφ, πάτερ λέω. Και είδε μάλλον τις εικόνες, αυτές εδώ που είναι με τον πατέρα τις εικόνες. Που μας ζήτησαν πολλοί Ρώσοι, αλλά αυτές είναι ανεκτήμητες αξίας. Πλέον έχουν μεγάλη ιστορική σημασία και είναι και πολλών ετών, δηλαδή έτσι, ναι. Και αυτές πλέον δεν πουλιούνται, γιατί τι να πουλήσει, σαν κατασκευαστική εικόνα, σαν κατασκευή, σαν παλαιωμένη εικόνα, δεν ξέρω. Εδώ είναι η εικόνα της εικόνας του γέροντα και των παλαιών γεροντάδων. Εδώ είναι τα Ιεροσόλυμα, είναι απλές εικόνες. Και εδώ είναι κάποιες παλιές εικόνες. Και πιο μακριά έτσι. Και εδώ είναι οι παλιές εικόνες αυτές που λέμε Αγία Παρασκευή. Άγιος, ποιος είναι, Άγιος Κυπριανός νομίζω, ναι. Χριστού, Γοργοπίκος, Άγιος Αθανάσιος. Παλιά βάζανε, δεν ξέρανε, αλλά έχει μια φυσική παλαίωση. Βάζανε ένα χρυσό που ήταν κατώτερης ποιότητας. Και έγινε μια παλαίωση φυσική. Και μας ζητήσαν πολλοί Ρώσοι, αλλά δεν μπορούμε να τα πουλήσουμε. Αυτές πώς να πουλήσει, δεν μπορεί να υπολογίσει την αξία τους. Ο χώρος εργασίας είναι εδώ. Ναι. Να βλέπω εδώ μια εικόνα. Εδώ είναι ο Πάτερ Αντώνης και... Σε αυτό το σημείο δουλεύω εγώ. Είναι η καρέκλα. Εδώ είναι τα χρώματα, τα έχω κάνει με τη σειρά. Όλα αυτά τα χρώματα χρειάζονται για την αγιογραφία. Αυτά τα χρώματα είναι... Αυτά είναι πέτρες, είναι πετρώματα στην ουσία. Τα μαζεύετε εδώ γύρω-γύρω? Όχι, αυτά τα αγοράζουμε, τα καταστήματα. Στην αγορά υπάρχουν. Ναι. Όλα αυτά είναι, εκτός από 2-3 που είναι συνθετικά, νομίζω εδώ το κόκκινο, γι' αυτό και ηλεκτρίζουν, κολλάνε, όλα τα άλλα είναι πετρώματα. Δηλαδή η εικόνα, η γεωγραφία θα αλλάξει, όσο αλλάζει ένας βράχος θα αλλάξει και η εικόνα της γεωγραφίας. Γιατί η πέτρα δεν αλλάζει χρώμα και με τον ήλιο, όσο να την κάψει, να κάνει, θα ψιλομαυρίσει. Ναι. Αλλά ναι, γι' αυτό δεν αλλοιώνεται το χρώμα της εικόνας. Δηλαδή και στον ήλιο να κάτσει δεν αλλοιώνεται γιατί είναι πέτρα. Έτσι. Και εδώ ήταν η εικόνα της Παναγίας. Σε αυτό το σημείο ήταν. Δεν υπήρχε αυτό το δέξιο. Εδώ ήταν. Από εδώ την πήρε ο Ιωσήφ. Ήταν στον τοίχο εδώ κρεμασμένη. Ναι, εδώ την πήρε. Από εδώ τη ζήτησε από τους πατέρες. Γι' αυτό και βάλει εδώ πέρα αυτό εδώ. Ναι, σαν ανάμνηση. Σαν ανάμνηση. Ναι, εδώ ήταν και σε 40-50, ναι.
Έχει και έκθεση εδώ. Ναι. Εκθεσούλα. Εδώ είχαμε άλλη μία εδώ πέρα. Είχαμε. Πάλι. Ναι. Είναι πανέμορφη εικόνα. Ναι. Εδώ είχαμε και μια δεύτερη, μάλλον στο ίδιο σημείο, και τη ζήτησε ένας Αυστριακός. Δεν ξέρω, μάλλον υπολόγιζε ότι θα θεματουργήσει και αυτή. Αλλά... Μετά κάναμε άλλη μία τρίτη, την είχαμε εδώ, σε αυτό το σημείο, και την πήρε ένας Ρώσος. Γιατί και αυτός την πήρε με αυτό το σκεπτικό. Επειδή θεματούργησε η πρώτη, μήπως θεματουργήσει και η τρίτη, ας πούμε. Φίλε, αγάπη, νομίζω άμα έχεις αγάπη... Αυτό Παναγία το πέταξε μια φορά, για καλό του κόσμου, έτσι φυσικά. Ναι. Γιατί εδώ δεν χρειαζόταν. Εντάξει, για μας δεν είναι... το να μυρόβλησε εδώ δεν μας έκανε καλό. Έτσι, για τους μοναχούς, δεν μας έκανε καλό, όχι. Γιατί μετά θα πλημμύριζε ο κόσμος εδώ πέρα, θα δώσουν να προσκυνήσουν, να κάνουν και... Άσε που θα μας βάζουν και σε περηφάνεια και καινοδοξία και όλα αυτά, θα μας χαλούσαν την τάξη γενικά, τους πατέρες και όλα αυτά. Όπως έχει πει πολύ σωστά κάποιος μοναχός, ότι τα θαύματα είναι για τον κόσμο. Δηλαδή, ο μοναχός δεν έχει ανάγκη από θαύματα. Ήδη πιστεύει. Να δει θαύματα αφού ήδη πιστεύει. Ναι. Τα θαύματα είναι για τους λαϊκούς. Δηλαδή, η Παναγία, ας πούμε, περισσότερο ήταν να ωφελήσει έξω τον κόσμο παρά εμάς. Εμάς ήδη η πίστη μας είναι αυτή που είναι. Δεν έχουμε κάποια αμφιβολία στην πίστη μας. Ναι. Και μετά μας στείλανε, είχαν κάνει ένα σωματείο στην Αμερική, λέγεται Dome Con, σαν ίδρυμα της εικόνας, έτσι είναι, Dome Con λέγεται, και μας στείλανε από την Αμερική αυτή την εικόνα, σαν ευλογία. Και μας ζητήσαν να τα αγοράσουν κάποιοι, αλλά είναι δώρο από αυτούς, από την Αμερική, από το Καναδά. Πανέμορφη είναι. Ναι, φαίνεται ότι είναι σλάβικο. Είναι σλάβικο στυλ, ναι. Ήρθαν τελευταία 3-4 προσκυνητές και λέμε ότι αυτά και αυτά περισσεύουν. Το μάτι τους πήγε εδώ. Λέω, δεν πουλιάται αυτά. Δεν ξέρω αν θέλει ο πάτερ, ο πατατός, αλλά... Και έτσι... Αυτά εδώ οι δύο εικόνες πάνω, πατέρα. Αυτή είναι δύο παλιά έργα ρωσικού τύπου. Изгнание Адама и Ева и Рад. Из рая. Рая, да. Первый человек в раю. Рая, да. Η έλευση, ναι, η κατοίκηση του Αδάμ και της Εύα στον Παράδεισο. Δηλαδή που τον διώξανε τον Αδάμ από τον Παράδεισο. Που έδωσε τα ονόματα στα ζώα, που ήταν, βλέπετε, ηρεμία στα ζώα, είναι ήρεμα τα ζώα και αυτά. Ο Αδάμ και η Εύα. Εντάξει, την Εύα λίγο κρυμμένη, καλυμμένη, και ο Θεός πάνω που μιλούσε και τους έδινε εντολές και όλα αυτά, ναι. Και είχαν όλα τα αγαθά του Παραδείσου, έτσι. Εδώ είναι πριν την εξορία, έξω το Αδάμ. Και εδώ είναι μετά την έξωση του Αδάμ. Μετά την παράβαση, έτσι, με τον Όφης που τους πλάνησε και έδωσε την κατάρα μετά ο Θεός να έρπεται στη γη, γιατί ήταν όρθιος, λέει ο Όφης. Ο Όφης είχε όρθια στάση και μετά του έδωσε κατάρα ο Θεός να έρπεται στη γη. Ναι. Και μετά, και βλέπετε τα ζώα πλέον από την ηρεμία που είχαν, αγριέψανε τα ζώα. Αγρίεψαν μετά την παράβαση. Και ο Άγγελος Κύριου που τους διώχνει. Εδώ ο Χριστός είναι έτσι. Αυτό είναι ένα ωραίο. Είναι ένα από τα παλιά έργα των πατέρων και το Αγίου Προδρόμου. Προτού να ξεκινήσουν οι πατέρες σε βυζαντινή αγιογραφία, με το αυγό που λέμε, το κρόκο αυγό και το... κάνανε τέτοια αναγέννηση. Η αναγέννηση είναι με λάδι. Γι' αυτό έχει αυτό το φυσικό. Είναι αγιογραφημένη από λάδι. Λινέλαιο μάλλον, ναι, πώς λέει, ναι. Με λάδι, ναι. Κλασική αναγέννηση. Εδώ, πατέρα, τι κάνετε εδώ? Εδώ είναι τα δάκρυα της Παναγίας, αλλά δεν έχω έτοιμο τώρα. Δεν τα δάκρυα. Θα κάνετε δηλαδή δημιουργίες αυτά. Ναι, έτσι, για το χέρι, για το λαιμό, εντάξει, δεν με συμφέρει, έτσι, κάτι φτιάχνουμε έτσι, διάφορα κολλιέ. Δηλαδή ο χρόνος σας είναι πάντα περιορισμένος εδώ πέρα και... Πάντα κάτι έχουμε να κάνουμε.
να περνάει και ευχάριστα η ώρα. Και έχω εδώ πέτρες χάντρες, εδώ ημιπολίτιμες, φούντες, απλές πέτρες γυάλινες, ημιπολίτιμες, Τζέιντ είναι μια μορφή και εδώ είναι άλλες ημιπολίτιμες πέτρες, διάφορες, ναι. Εδώ είναι ωραίες πέτρες, αυτές είναι πολύτιμες, ναι. Μάτι τίγρη, ο αμέθιστος. Τώρα ο βαδρός αρφός μου. Του αρέσουν κάτι ρητά. Η αγαθή θέληση του Κυρίου είναι να απομακρυνθεί ο άνθρωπος από τα σπονηρίας. Η δε συγχώρεση των αμαρτιών προσφέρεται, γίνεται, όταν απομακρυνθεί ο άνθρωπος αποφασιστικός από κάθε αδικία. Παντός είδους αδικία. Όταν απομακρυνθεί, τότε συγχωρούνται οι αμαρτίες του. Που αυτό αναφέρεται γενικά σε πάρα πολλά επαγγέλματα. Το να λειτουργούμε με συνείδηση, με τίμια, έτσι, και όχι με αδικία και εκμετάλλευση. Εδώ. Εδώ είναι ο Άγιος Κοσμάς, ο Τολός. Λέω φίδι εδώ με το σταυρό. Ναι. Ποιος είναι αυτός το φίδι, ποιος είναι αυτό λέει? Ο παπάς. Ο Πάπας. Ο Πάπας του Θηρίου. Το Θηρίο, ο Πάπας. Το Θηρίο. Ο Πάπας. Γάνυψα, ναι. Ο Πάπας. Του Βατικανού ο Πάπας. Ναι, τι είναι αντιχρίστο. Μας λέει να καταρώμεθα τον Πάπα, λέει, και να τον ονομάζουμε Αντίχριστο. Λέει ο Κοσμάς, ο Ατολός. Από τότε έλεγε δηλαδή. Ναι. Τον Πάπα να καταράσει, διότι αυτός θα είναι η αιτία. Έχουμε και μια εικόνα του. Αυτό που λέει το ρητό. Αυτό που λέτε, πατέρα? Όχι. Μόνο παραγγελία. Γίνεται παραγγελία, δηλαδή ναι. Όπο πανέμορφο είναι. Και όποιος θέλει να παραγγείλει δηλαδή, παίρνει τηλέφωνο στο ησυχαστήριο και το... Ναι, παραγγελία. Μπορεί να παραγγείλει. Εδώ βλέπω έχετε και το ένα στρατιώτη εδώ. Ναι. Ο Ροντιόνοφ με τους Τσετσένους που το... Ο μάρτυρος Ροντιόνοφ. Που του ζήσαν να βγάλει το σταυρό και δεν το έβγαλε. Ενώ μπορούσαν μόνοι τους. Και ήθελε να το βγάλει μόνος του, λέει. Δεν το έκανε. Αφού επέμεναν. Και δεν έβγαλε το σταυρό από το λαιμό το ίδιος. Τον αποκεφαλίσανε. Και έχει δείξει και σημεία στον τάφο του. Έτσι μου λένε κάτι Ρώσοι, ναι. Έχει δείξει και σημεία. Μαρτύρησε, κοίτα να δεις που δεν έχω. Άμα του κόψουν το κεφάλι, αν αυτό δεν είναι μαρτύρια, τι είναι? Ναι. Τι είναι τότε? Πατέρα, θέλω να σας ρωτήσω για το ησυχαστήριο εδώ στα Κατουνάκια. Από όσο θυμάστε, ας πούμε, και όσο ξέρετε, πώς ξεκίνησε η αδελφότητα που λέγεται εδώ, αδελφότητα Κλιμαίων, από όσο ξέρω ονομάζεται εδώ. Αδελφότητα συνοδεία. Ναι. Πώς έχει, δηλαδή, πώς ξεκίνησε όλο η αδελφότητα? Αυτό, αν και δεν ξέρω πολλά πράγματα από τους γεροντάδες που ζήσαμε, από αυτά που μας είπανε, τη ζωή τους, έτσι, σποραδικά βασικά, γιατί δεν μας ανέφεραν έτσι με πολύ λεπτομέρεια. Τα βασικά στοιχεία είναι ότι η συνοδεία ξεκίνησε κάτω από την Κυρατέα. Ήταν ο Γεροκλήμης, ο μεγάλος γέροντας, που ήταν δεξί χέρι του ομολογητή μας, του Αρχιεπισκόπου του Μαθαίου, και ήταν κάτω στην Κυρατέα πολλά χρόνια. Γεννήθηκε, νομίζω το 17 πρέπει να γεννήθηκε. Και ήταν με άλλους μοναχούς, εδώ, τους μετέπειτα γεροντάδες, το γέροντα το Χρυσόστομο, το Θηβόν που είναι το δεσπότη μας, τον Πατεβλάσιο, τον Κασιανό, τον Χρύσανθο, τον Ευστράτιο, ο Πατέρ Μερκούρης ήταν, ο Πατέρ Εφρόσινος, έτσι.
Μια πατερνοκός που ήταν απέναντι, ήταν περίπου 7-8-10 άτομα έτσι γενικά. Και γίνανε κάποιοι πειρασμοί τότε στο μοναστήρι μας, τέλος πάντων, εν ολίγης. Και ήθελε από ό,τι μου είχαν πει οι πατέρες, ήθελε ο Γεροκλήμης να πάρει τα καλογέρια, έτσι, να δουν πού θα μονάσουν. Και κάτι του είχαν πει να πάνε στα Ιεροσόλυμα. Νομίζω πήγε στα Ιεροσόλυμα, είδε πως είναι έτσι. Αλλά οι πατέρες οι άλλοι, τις συνοδείες που ήταν πιο κοντά στο Γεροκλήμη, δεν τον άφησαν. Μάλλον, δεν τον επέτρεψαν γενικά έτσι, δεν θέλουν να πάνε προς τα Ιεροσόλυμα. Ήταν μέσα στον κόσμο, όλα αυτά, ναι. Και μάλλον είχαν ακούσει για το Αγίο Όρος, για το ευλογημένο περιβόλι της Παναγίας, όλα τη χάρη της Παναγίας, τη σκέπη, την ευλογία, τα μοναστήρια, που ήταν ένας άλλος τόπος ιδιαίτερος. Σίγουρα δεν συγκρίνεται με το Ιεροσόλυμα, με τους Αγίους τόπους, εννοείται. Και τον παρακάλεσαν να μην πάνε προς τα πέρα, προς το Ιεροσόλυμα, και τελικά αποφασίσαν να έρθουν στο Αγίο Όρος. Κάποια στιγμή βρήκαν την ευκαιρία, μετά από κάποια σκάνδαλα που είχαν γίνει, έτσι, ήταν και αφορμή, έτσι, μετά από ένα πειρασμό παίρνουμε διαφορετικές αποφάσεις, και πρωτοήρθαν εδώ με τους 6-7 πατέρες νομίζω, και ένας γείτονάς μας τα ξέρει πολύ καλύτερα, αυτά τα λίγα που ξέρουμε, και ήρθαν εδώ, σίγουρα σκανδαλίστηκαν τότε από το μοναστήρι που φύγανε, από την Κερατέα, και ήρθαν σε 2 περιόδους, για να μην φανεί ότι φύγαν όλοι μαζί, φύγανε σε 2 περιόδους έτσι γενικά. Πρώτα φύγαν οι 7 νομίζω, και μετά φύγανε άλλοι 5, στο σύνολο 10-12, κάπου εκεί πρέπει να ήταν. Και όταν μαζευτήκανε, αρχίσαν να ψάχνουν πού θα πάνε. Και νομίζω αρχίσαν να ψάχνουν, πήγαν πρώτα σε Ξηροποτάμου, καθίσαν κάνα 2 χρόνια σαν εργάτες, εκεί δουλεύανε, αλλά κατώσαν το ζήλο εννοείται, δεν είχαν επαφή με το μνημόσυνο, με τα μοναστήρια. Τους αγάπησαν τόσο πολύ οι πατέρες, που θέλουν να τους κάνουν μέσα, να τους αφήσουν μέσα στο κοινόβιο, δηλαδή να τους κάνουν και προϊσταμένους, να τους δώσουν εξουσία, αξιώματα και αυτά, διακονήματα κιόλας. Αλλά δεν θέλανε οι πατέρες να μείνουν εκεί. Μετά πρέπει να πήγαν λίγο στα βουλευτήρια, περάσαν σε άλλα μέρη με το Γεροκλήμη από την Κολιτσού, πήγαν από εδώ από εκεί. Δεν τους επανάπαβε, δεν επαναπαυόντουσαν σε άλλα σημεία. Και μετά ακούσαν εδώ ότι υπάρχει ένα ησυχαστήριο, εδώ, που είναι εγκατελειμμένο, ερημικό και έτσι, δεν κατοικούσε κανείς. Μιλάμε για την εποχή του 62 τότε, το 1962, ναι. 62 με 63 κάπου εκεί ήταν, ναι. Και αποφάσισαν να μείνουν εδώ, στο ησυχαστήριο, ναι. Το οποίο ήταν σε πολύ άσχημη κατάσταση, πολύ κακή κατάσταση, που ήταν χάλια εδώ τα πράγματα, γενικά τα κτίσματα, τα κτίρια, και άρχισαν να δουλεύουν, να εργάζονται, να κάνουν έτσι, την ανακαίνιση του κελιού. Το εξωτερικό μέρος του Αγιογραφείου δεν υπήρχε καθόλου. Αυτός ο χώρος ήταν γενικά αυτό που είδαμε πάνω κάτω, με τα μεγάλα ντουβάρια, σχεδόν 80 πόντους. Είναι τα παλιά σπίτια, ξέρετε, με πλήνθους, με τη λάσπη, με καλάμια μέσα, με ξύλα, πλήνθους και πέτρες και τέτοια, ναι. Που είναι και αντισυσμικά, έτσι, είναι πολύ καλά σπίτια και είναι ζεστά. Αυτά τα σπίτια, τα παλιά, τα φτιάξανε με πατέρες με πολύ σοφία. Γιατί ένα χοντρό ντουβάρι δεν μπαίνει ούτε η ζέστη, ούτε το κρύο. Το χειμώνα είναι ζεστό, λόγω του ότι απομακρύνει το κρύο, δεν έρχεται μέσα, δεν κρυώνει εύκολα το ντουβάρι, όπως είναι σήμερα τα τσιμέντα. Και το καλοκαίρι δεν μπαίνει εύκολα η ζέστη μέσα και είναι πιο δροσερά. Και μετά κάνουν την ανακαίνιση εδώ, φτιάξανε τα γύρω μέρη, κάτω σπηλιές, την εκκλησία τη φτιάξανε, έξω την αποθήκη που φτιάξαμε και εμείς αργότερα και τα υπόλοιπα μέρη όλα αυτά, ναι. Δουλέψαν πάρα πολύ σκληρά οι πατέρες. Και τότε ήταν και ο γέροντας πολύ αυστηρός. Ακόμα και στη διατροφή, στην εστία, στην άσκηση. Εδώ κάναν πάρα πολύ αγώνα. Ακολουθίες, αρρυπνίες, πολύ ωραίες αρρυπνίες. Πολύ αυστηρό τυπικό. Πολύ αυστηρή υπακοή στο γέροντα. Ο γέροντας ήταν της παλιάς σχολής. Ναι, δηλαδή και η διατροφή, από ό,τι θυμάμαι, το τυρί ήταν από σπιρτόκουτο. Το τυράκι που βάζανε ήταν σπιρτόκουτο. Αν έβαζε παραπάνω, τον μάλλον το μάγειρα. Τα σίκα, ας πούμε, στην νηστεία τη Σαρακοσίας και έτσι που βάζαμε όταν κάναμε ξεροφαγία, τα σίκα ήταν 6. Όχι 7, 6. 6 σίκα. Και έκανε έτσι, το φαγητό λιτοδίατο και αυτά. Τέλος και λίγο εδώ καρποφορήσανε, αυξηθήκαν, δηλαδή κάναν τον αγώνα τους οι πατέρες.
Μετά από χρόνια ήρθαν κάποιοι δόκιμοι που δεν παρέμειναν, άλλοι φύγανε. Εμείς μετά ήρθαμε το 92. 91, 92, 93 ήρθαμε αρκετά καλοκαίρια. Οι πρώτοι γεροντάδες που γνωρίσαμε, που ήταν της παλιάς σχολής, όπως είπαμε, ήταν πολύ, πολύ αυστηροί γενικά και από τη ζωή τους, γιατί ήταν 2 γενναίες πίσω από εμάς, έτσι, που ζήσανε με άλλα πρότυπα, με άλλες συνήθειες, γενικά διαφορετικός τρόπος επιβίωσης, ζούσαν σε σκληρές συνθήκες καταστάσεις. Κάποιοι από τους πατέρες περάσαν και πολέμους, όπως ο Γεροκλήμης πολέμησε στο Αλβανικό μέτωπο, έτσι, και άλλοι γεροντάδες, παλαιοί. Τότε οι πατέρες που βρήκαμε εδώ ήταν ο Γεροκλήμης βασικά, που ήταν από ένα χωριό της Θήβας, Αμπελοχώρη νομίζω, το Θηβό. Μετά ήταν ο Πάτερ Φρόσονς που ήταν από την Παντάνα Σαρεθύμνου, από την Κρήτη. Ο Πάτερ Βλάσιος που ήταν από τον πόρο της Τριζηνίας, είχε μπει και στη σχολή εμποροπλιάρχων. Πάτερ Κασιανός με τον αδελφό του Πάτερ Νεκτάριο ήταν καθαροί τέτοιοι, από την Κονέσα Πανάκτου και από τη Βιωτία. Okay, ναι. Αρβανίτες. Ναι. Και ήταν και αυτοί εδώ πέρα. Ο γέροντας ήταν από το Ροποτό Τρικάλων, ο Χρυσόστομος, ο γέροντάς μας, με τον αδερφό του, τον Πάτερ Δωρόθο. Ήταν και Πάτερ Δωρόθος, χωρημένος, ναι, που σκοτώθηκε πέρα στα βράχια έξω στην αποθήκη και πήρε το όνομά του, γιατί σκοτώθηκε μπροστά στον αδερφό μου, τον Πάτερ Δωρόθο. Ήταν 3-4 μέτρα μπροστά, όταν έπεσαν τα βράχια και του πλακώσανε. Αλλά ο Θεός ήθελε να πάρει τον Πάτερ Δωρόθο και το γέροντα, και όχι τον αδερφό μου. Και πήρε το όνομά του, έτσι, ναι. Και, ναι, και οι δύο αυτοί ήταν αδέλφια, ο Πάτερ Δωρόθος με τον Χρυσόστομο. Και εκεί έγινε, στο Ροποτό του Τρικάλων, ναι. Από εκεί, Τρικάλινη, ναι. Πρώτα έφυγε ο Πάτερ Χρυσόστομος. Γιατί όλα τα κανόνιζε ο Πάτερ Δωρόθος, ήταν πάρα πολύ σκληρός και αυστηρός και στην πίστη και στη ζωή. Ναι. Αυτό που λέγαμε, ναι. Άλλο κρίνω και άλλο συμβουλεύω. Έτσι. Το να κρίνεις, εντάξει, είναι βαρύ. Αυτό έχει το δικαίωμα ο Θεός, έτσι, ναι. Αλλά το να συμβουλεύουμε, έτσι, είναι αδελφικό, εντάξει, είναι πατερικό, έτσι. Και πρέπει να συμβουλεύουμε γενικά όταν είναι στην πτώση του αλουνού. Αλλά το άλλο όμως ότι όταν προσπαθούμε να σώσουμε κάποιον, είναι και αυτό πολύ ωραίο, σε μια πτώση του γενικά, λένε οι πατέρες, όταν βλέπεις κάποιον να πέφτει, μην του δώσεις, λέει, τη χείρα, λέει. Να του δώσεις, λέει, τη ράβδο. Τη ράβδο, λέει. Όταν βλέπεις κάποιον να πνίγεται, να πέφτει δηλαδή, και να πνίγεται στη διεφθαρμένη ζωή του. Να του δώσεις, λέει, τη ράβδο, λέει. Γιατί αν προσπαθεί να παρασύρει και σένα, να το αφήσεις τη ράβδο. Να πνιγεί μόνος του. Έτσι. Να πνιγεί μόνος του. Έσβησε ή όχι? Όχι. Να πνιγεί μόνος του. Να μην παρασύρει και σένα μέσα. Αυτό. Είναι... Και κάποιοι το είχα πει κάπου έτσι, ναι. Σε κάποια άτομα, ναι, και λέει, πάτε, δεν είναι εγωιστικό αυτό, λέει. Αυτό που λέμε, πας να κάνεις καλό και γίνεται χειρότερο. Όταν πας να σώσεις κάποιον. Όταν πας να σώσεις κάποιον. Και γίνεις και εσύ. Ναι, είναι ότι παρασύρεσαι. Όταν δεις ότι παρασύρεσαι, έτσι, από κάποιον που σε παρασύρει στο πάθος του, οποιοδήποτε πάθος, έτσι, το αφήνεις στη ράβδο. Και λέει κάποιος, λέει, δεν είναι εγωιστικό αυτό. Δηλαδή, τι είναι καλύτερο? Αν δεν είναι αυτό εγωιστικό, τι είναι καλύτερο? Να πέσω μαζί του. Δηλαδή, όλος σου είναι ναρκωμανής, να γίνω κι εγώ ναρκωμανής. Έτσι. Αν είναι όλος μέθησος πότης, να γίνω κι εγώ πότης. Αν όλος ξέρει να κλέβει και είναι επιτίδιος επαγγελματίας, ή κλέβει συμφωνιάς, οτιδήποτε, να γίνω κι εγώ το ίδιο. Έτσι. Όχι, δεν είναι σωστό αυτό. Έτσι. Αυτό. Εντάξει, θέλει προσοχή φυσικά, έτσι είναι. Τώρα τι άλλο, δεν ξέρω. Θέλω να ρωτήσω, πατέρα, πώς είναι, εντάξει, η κοσμική, ας πούμε,
λίγο πολύ περισσότεροι γνωρίζουν στην περίοδο νηστείας. Ήθελα να σας ρωτήσω πώς κρατάει νηστεία ένας ασκητής ερημίτης, ένας αγιορείτης πατέρας, ας πούμε. Που είναι πολύ δύσκολο, το ξέρω, απλά θέλω να το πείτε εσείς έτσι. Εντάξει, η νηστεία του μοναχού, γενικά από τα μοναστήρια, τους μοναχούς, μοναχές, έτσι είναι. Εντάξει, είναι πολύ πιο αυστηρή από τους λαϊκούς. Σαν νηστεία είναι η ίδια, έτσι. Αλλά, ας πούμε, για παράδειγμα, όταν κρατάνε Τετάρτη και Παρασκευή, που είναι καθιερωμένο, έτσι, να κρατάμε Τετάρτη και Παρασκευή, είναι υποχρέωσή μας, έτσι. Την Τετάρτη προδόθηκε ο Χριστός και την Παρασκευή σταυρώθηκε, έτσι. Είναι προς τιμή του Χριστού μας, έτσι, ναι. Ενώ κανονικά είναι αλάδοτο, έτσι. Οι κοσμικοί πλέον εδώ και πολλά χρόνια το αλάδοτο το κάνανε σύσσιμο, έτσι. Το λαδερά. Και δεν μιλάω για ανθρώπους που είναι έτσι ασθενείς, έτσι, νευροπαθείς, ζαχαροδιαβήτες, έγκυες γυναίκες και άλλες έτσι, πολύ σοβαρές ασθένειες. Αυτοί έχουν το δικαίωμα, έχουν την ευλογία. Αλλά τώρα ένας υγιής, γιατί να κρατήσει, να μην μπορεί να κρατήσει το αλάδοτο. Μια μέρα είναι. Έτσι. Και ειδικά τώρα με το λαδερό, και δεν το θεωρώ λογικό το να κάποιος να νομίζει ότι νηστεύει και να τρώει το λάδι, έτσι, που με το λάδι φτιάχνεις τηγανιτές πατάτες, τηγανιτά κολοκυθάκια, τρως όλα τα θαλασσινά, χταπόδια, σουπιές, καλαμάρια, γαρίδες, μύδια κτλ. Αυτά. Θα φας οτιδήποτε άλλο τηγανιτό, έτσι, και λαδερά φαγητά γενικά. Αυτό δεν είναι νηστεία. Δεν μπορεί να πει ότι τα τρώει όλα αυτά και νηστεύει, έτσι, δεν γίνεται, όχι. Τώρα, ας πούμε, τις μεγάλες νηστείες, Χριστούγεννα, Πάσχα, της Παναγίας, των Αγίων Αποστόλων. Τώρα για των Αγίων Αποστόλων, από ό,τι καταλαβαίνω και μου λένε, ένα μεγάλο ποσοστό των χριστιανών την κατήργησε. Δεν υπάρχει. Δηλαδή δεν τηρείται. Ελάχιστοι την νηστεύουν. Κάνουν τίποτα. Εντάξει, έχουμε αυτή τη διαφορά με το νέο και το παλιό που κάποια στιγμή με το νέο δεν υπάρχει νηστεία, έχει εξαφανιστεί. Αλλά έστω όσους μέρες υπάρχει, εντάξει, πρέπει να νηστεύεται. Γιατί υποτιμάμε τους Αγίους Αποστόλους. Εντάξει, οι Άγιοι Απόστολοι δεν κάνανε αγώνα. Ήταν οι πρώτοι μαθητές που μας μετέφεραν, έτσι, τη διδασκαλία του Χριστού, τις μετέφεραν σε επόμενες γενναίες, έτσι, και μας μάθανε τόσο πολύτιμα πράγματα από τη ζωή του Χριστού, έτσι, την παράδοση γενικά. Δεν τους αξίζει να νηστεύουμε, αφού το καθιέρωσε η Εκκλησία. Έτσι. Πολλοί την καταργούν. Τις Παναγίας την νηστεύουν, αλλά η νηστεία της Παναγίας κανονικά είναι από Δευτέρα μέχρι Παρασκευή αλάδοτο. Όλες μέσα αλάδοτο. Μόνο Σαββατοκύριακο ψάρι. Τέτοιο λαδερό, ναι. Και ψάρι μόνο της μεταμορφώσεως, έτσι. Των Αγίων Αποστόλων, που δεν είναι βαριά νηστεία, είναι Τρίτη, Πέμπτη, λάδι και Σαββατοκύριακο ψάρι, έτσι. Στην ουσία τι νηστεύουμε? Δευτέρα, Τετάρτη, Παρασκευή, αλάδοτο. Και το άλλο που πρέπει να ξέρουν οι χριστιανοί ότι τη Δευτέρα είναι υποχρεωμένοι όλοι οι χριστιανοί να νηστεύουν μέσα στην περίοδο της νηστείας. Δηλαδή μέσα στην περίοδο της νηστείας δεν είναι υποχρεωτικό να νηστεύουμε μόνο Τετάρτη και Παρασκευή, το αλάδοτο, και τη Δευτέρα. Τρίτη, Πέμπτη, λάδι, Σαββατοκύριακο ψάρι. Την νηστεία των Αγίων Αποστόλων και σε όλες τις νηστείες. Τώρα όσοι θέλουν εκτός νηστείας, που είναι πιο ευλαβείς, πιο πιστοί, ας πούμε, και αυτοί που θέλουν να κάνουν περισσότερο αγώνα και θέλουν να κάνουν αυτό που κάνουν οι μοναχοί, νηστεύουν και τη Δευτέρα. Υπάρχουν δηλαδή πολλοί χριστιανοί που νηστεύουν και τη Δευτέρα, σαν τους μοναχούς. Μετά η νηστεία των Χριστουγέννων και αυτή δεν είναι δύσκολη. Δηλαδή πάλι Τρίτη, Πέμπτη λάδι και Σαββατοκύριακο ψάρι. Και απλά ως ήθιστε, κατά παράδοση, το ψάρι τρώγεται από τον Ισοδίον μέχρι το Αγίου Σπυρίδωνα. Αυτές τις Κυριακές, αυτά τα Σαββατοκύριακα. Δηλαδή, ένα Σαββατοκύριακο στην αρχή της νηστείας και ένα στο τέλος, δεν τρώμε ψάρι. Τις διάμεσες τρώμε. Τώρα η νηστεία του Πάσχα είναι πιο αυστηρή, εννοείται. Από Δευτέρα μέχρι Παρασκευή
όλες οι εβδομάδες αλάδοτο. Αλάδοτο, έτσι. Και Σαββατοκύριακο μόνο λάδι. Το Μεγάλο Σαββάτο, όπως ξέρουμε, είναι το μόνο που νηστεύεται, το Μεγάλο Σαββάτο. Έτσι. Τώρα, κατά την κελογερική συνήθεια, εδώ δεν ξέρω, πατέρες πώς το εφαρμόσανε, είναι τυπικό του Αγίου Όρους, γενικά ή για τους μοναχούς. Την πρώτη εβδομάδα δεν τρώμε, λόγω του ότι κάποια προϊόντα περιέχουν λάδι, για περισσότερα εγκράτεια το κάνανε, την πρώτη εβδομάδα δεν τρώμε ελιές, ταχίνι και χαλβά. Πρώτη εβδομάδα και τελευταία εβδομάδα, τη μεγάλη εβδομάδα, δεν τρώμε ελιές, ταχίνι και χαλβά. Αυτό. Τις ενδιάμεσες τρώμε, ναι. Τώρα μην πάμε ορθολογιστικά ότι κάποιοι που λένε ότι γιατί να φάμε την ελιά αφού έχει λάδι, έτσι. Τότε γιατί να φάμε τα σταφύλια αφού από αυτό γίνεται το κρασί, έτσι. Οι πατέρες το επιτρέπουν και τις ελιές, άσχετα αν βγαίνει το λάδι από τις ελιές, και τα σταφύλια, άσχετα αν βγαίνει το κρασί από τα σταφύλια, έτσι. Και το ταχίνι, έχει σουσάμι που έχουμε το λάδι, ναι. Και μια παρένθεση, με ρώτησαν κανένα δύο κυρίες, λέει, Εισικαστήριο Γεννήσεως του Χριστού είναι εκεί στο βάθος που βλέπετε, και εδώ είναι το εισικαστήριο των Αρχαγγέλων που εδώ προσευχότανε και ζούσε ο Γέροντας Γεδεών. Κατουνάκια, αγαπητά μου αδέλφια. Да. Приехали жить? Конечно. Вот, это кто у нас здесь? Игнатий, да? А ну скажи, как тебя зовут? А кто там? Ну, кто там? Не видишь? Там Игнатий, вон, не видишь Игнатия? Вот. Вот Игнатий. Сколько тебе лет, Игнатий? 6. 6 лет? Ну ты уже взрослый парень уже. 6 лет, молодец. Ты Где ваша семья? Моя семья в Афинах. А, она там отдельно живет. Ну, они там живут, а я сюда пришел на паломничество, так же, как и ты сюда приехал. Понимаешь, ты же сюда тоже на паломничество приехал? А, вы к ним потом приедете. Да, да, послезавтра. А где ваша семья? В Росташах. Мама где, сестра где? Тоже в Росташах. Там, в Оренбурге? Да, в Оренбурге. Смотри, какой закат солнца. Нравится? Да. Красота. А что там? Кто там? Там. Там Игнатий. Там тоже Игнатий? И вот здесь этот... где? Вот Игнатий, не видишь его? Да. Где Игнатий? Вон он, Игнатий. Вот он. Видишь?
Привет передавай Игнатию. А кому вы говорите? Игнатию вот здесь. Второму Игнатию. Второму Игнатию. Скажи, второй Игнатий, привет. Второй Игнатий, привет. Ты красавчик, молодец. А может, батюшку сфоткаю? Второму Игнатию. А мой где? Батюшкина мой где? Батюшкина мой где? Ты катался сегодня на муле, поднимался наверх? Да. Не боялся, да? Ну, ты тогда будешь ковбоем будешь. Ковбоя? Ковбой, который на лошадях ездит там, вот так. И вот так делают эти кнуты. Пьют? Не, ковбой. Кто такой? А папу как зовут, папу? Володя. А вот Володя. скажите, с Карули, Да, Володя. если, А. допустим, завтра меня забрать, сколько будет стоить, Катя? До Улан-Удэ. Εδώ στο ησυχαστήριο Γεννήσης του Χριστού, εδώ με το Ιγνάτιο, ο οποίος μας έχει έρθει από τη Ρωσία, από το Ορενμπουργκ, 6 χρονών είναι και βλέπει το εαυτό του στην κάμερα και λέει αυτός είναι ο δεύτερος Ιγνάτιος. А у меня есть вьюги. Και εκείνη ο πατέρας του είναι. У меня есть вьюги, зовут Αγαπητά μου αδέλφια, κοιτάξτε εδώ πέρα πώς ήρθε ένας έχρηστο αδελφός μας από την Βουλγαρία, ο Ιάκωβος, και ο Αρκάδιος εδώ. Έφερε τα λουλούδια από την Βουλγαρία για μας. А ну расскажи нам, что это обозначает? Вот это? Ну, я... На цветницу у нас Да. принято. На Цветы на цветницу. икону. Я люблю цветы и надеюсь, что как подарок подарю Божьей Матерью. И потому что я люблю Здорово, ее, она Панагия. помогает нам очень много, нашей семьи. И вот так хотел. Ευλογία, ναι. Είναι μετάφραση, δηλαδή Yes, θα ναι. μεταφράσω, λέει, Надеется, я... επειδή αγαπάει Ανώ την Παναγία, απογευνιώτης. είναι ευλογία, φέρνει τα λουλούδια για να πείσει την εικόνα της Παναγίας. Έτσι λέει ο αδελφός μας ο Ιάκωβος. Τι λουλούδια, как называется это? Πώς λέγονται τα Хризантеми. А, хрисантемо, ναι, χρισάνθεμα, ναι. А. Хрисантемо, ой. А с какого города приехали? Кырджали. Кырджали. Кырджали, да. Это 100 километров от греческой границы. А. От Фонари 100 километров. Прекрасно. Хорошего паломничества. Спасибо вам. Αμήν. Εδώ, αγαπητά μου αδέλφια, βλέπετε τεμέτρων των παιδών, το οποίο και φέρουν τη δημοσιότητα και Πειραιάς. Αγαπητά μου αδέλφια, καλημέρα σας. Υγεία και ευλογία, μακρό ζωή και καλόν καρδία σε όλον τον κόσμο. Εδώ βλέπετε εν Χριστώ αδελφούς από την Εύβοια, από την πανέμορφη Εύβοια, και θέλω να τους ρωτήσω, τον Ιωάννη, θα ξεκινήσω από σένα, πόσες φορές έχεις έρθει στο περιβόλι της Παναγιάς? Έρχομαι εδώ και 5 χρόνια 3 φορές το χρόνο, περίπου εκεί. Πού συνήθως έρχεσαι? Συνήθως πάμε πάνω στον Αγίο Βασίλειο. Στο Γέροντα... Στο Γέροντα του Αυγουστίνου. Μπορείς να ξεχωρίσεις δηλαδή μια στιγμή, ένα γεγονός από όλα αυτά τα ταξίδια προσκυνηματικά που κάνεις στο Κάθε φορά που έρχομαι είναι και διαφορετικό. Τι λαμβάνεις εδώ πέρα, τι έχεις, τι παίρνεις από εδώ και έχεις κάνει και σε τραβάει? Ευλογία παίρνουμε. Μας αρέσει πολύ. Νιώθεις τίποτα μέσα στην ψυχή σου, κάτι δηλαδή? Φεύγεις καλύτερος άνθρωπος. Διαφορετικός από εδώ. άνθρωπος. Φεύγεις διαφορετικός. Τι έχεις να πεις στους συνάνθρωπους σου που είναι έξω? Όποιος δεν έχει έρθει, αν μπορέσει να έρθει. Είναι μια πολύ ωραία εμπειρία. Οικογένεια έχεις? Έχω. Έχω 2 αγόρια, τον έναν τον έχω φέρει. Να σου ζήσουνε υγεία και ευλογία και καλό προσκύνημα, Ιωάννη. Ευχαριστώ πολύ. Πάμε στον αδελφό μας τον Αποστόλη. Χρήστος. Χρήστο, είδες πώς μπερδεύω. Ναι. Στο Χρήστο που είναι επίσης από την Εύβοια. Χαλκίδα. Για πες μας, αδελφό Και εγώ μας. έρχομαι μαζί με τον Γιάννη και τον Αποστόλη, ερχόμαστε τα τελευταία 5 χρόνια. Ναι. Ανεβαίνουμε συνέχεια στο Γέροντα τον Αυγουστίνο. Είναι κάθε φορά κάτι το διαφορετικό. Παίρνουμε την ευλογία του Γέροντα, ηρεμία, ακολουθούμε τον τρόπο ζωής όσες μέρες καθόμαστε
Και φεύγουμε διαφορετικοί άνθρωποι. Πιο ήρεμοι, πιο... Ναι, πες μου Χρήστο αδελφέ, τι μπορείς να ξεχωρίσεις από όλα αυτά τα ταξίδια που έχεις κάνει? Δηλαδή κάτι το οποίο ένιωθες σαν ένα θαυματουργό γεγονός, κάτι δηλαδή που έμεινε μέσα σου και που λες και στους Είναι πολλά πράγματα που μπορείς να περιγράψεις, αλλά τα κρατάω για τον εαυτό μου. Είναι πράγματα τα οποία... Σεβαστό, ναι, εννοείται. Είναι πολλά. Τι έχεις να προτείνεις στους ανθρώπους που σκέφτονται? Να έρθω, μετά έρθω, δεν έχω χρόνο, δεν έχω αυτό, δεν έχω το άλλο, και βρίσκονται πάντα δικαιολογίες. Μπράβο, δικαιολογίες. Αν μπορέσουν, είναι εμπειρία ζωής, αξίζει να έρθουν, να ζήσουν λίγο τον τρόπο ζωής εδώ και την ηρεμία και την ευλογία της Παναγίας. Το πιο σημαντικό απ' όλα. Μπορείς να μου πεις πρώτη φορά όταν ήρθες στο περιβόλι της Παναγιάς, πώς ήρθες και πώς έφυγες την πρώτη φορά? Ναι, ήρθα από περιέργεια, να δω πώς είναι, από περιέργεια, και όταν έφυγα είπα μέσα μου ότι θα ξανάρθω. Θα ξανάρθω όσο πιο σύντομα μπορώ. Και από τότε σε τράβηξε και... Συνέχεια, τα τελευταία 5 χρόνια έρχομαι συνέχεια. Λοιπόν, μας αξιώνει ο Θεός και ερχόμαστε. Έρχεσαι μόνο στο Γέροντα Αυγουστίνο ή πηγαίνεις και κάπου έτσι, περπατάς? Έχουμε γυρίσει και την Κερασιά, έχουμε φτάσει και εδώ στους Κλιμαίους έχουμε έρθει αρκετές φορές, στο Πατέρα Παντελεήμονα, εδώ όμως, στην έρημο του. Δεν πας σε πρωτεύουσα, ας πούμε, Καριές? Όχι, δεν έχουμε πάει καμία φορά. Πολύ ωραία. Λοιπόν, αδελφέ, καλό προσκύνημα να έχεις και χάρηκα πάρα πολύ που σε γνώρισα. Τυχαίες συναντήσεις δεν υπάρχουν στο περιβόλι της Παναγιάς, όλα είναι το θέλημα της Παναγίας μας. Υγεία, ευλογία, μακροζία και καλών καρδία. Αμήν. Αγαπητά μου αδέλφια, εδώ είναι ένα Χριστό αδέλφια μας από την Φλόρινα και θέλω να ρωτήσω πώς αισθάνονται εδώ στο περιβόλι της Παναγιάς. Θα ξεκινήσουμε από τον Φίλιππος. Από τον Φίλιππα. Για πες μας Φίλιππα με δύο λόγια, πόσες φορές έχεις έρθει στο περιβόλι της Παναγιάς? Τρίτη φορά είναι που έρχομαι. Έρχεσαι συνέχεια εδώ στην έρημο? Ναι. Τι σε έκανε και σε ξαναέφερε? Αισθάνομαι ό,τι καλύτερο για τον εαυτό μου. Ελαφρύνει η ψυχή μου. Έχει δηλαδή αλλάξει το εσωτερικό? Το εσωτερικό μου, ναι. Έχω αλλάξει. Πολύ ωραία. Πάμε στον Χρήστο. Για πες μας Χρήστο, εσύ πόσες φορές έχεις έρθει? Ελάτε λίγο στην άκρη εδώ να μην... Και την ταμολάρια εδώ. Για πες μας. Εγώ ξεκίνησα πρώτη φορά εδώ το 2016 στην Αγία Άννα. Ναι. Και από το 2017 πηγαίνω στα καυσοχαλίδια τις περισσότερες φορές. 3-4 φορές το χρόνο, όσες μπορώ, έχω και ευκαιρία. Μεγάλη αλλαγή. Εδώ η Παναγία μας έχει κάτω από τη σκέπη της. Μπορείς να ξεχωρίσεις κάποιο γεγονός που έχεις λαμβάνει εδώ? Ένα γεγονός το οποίο είναι αξέχαστο για σένα, που μπορείς να το ξεχωρίσεις? Όταν έρθεις νιώθεις μια άβρα, μια αλλαγή, ένα ρίγος. Πας προσκυνάς τις εικόνες της Παναγίας. Κάτι νιώθεις μέσα σου, κάτι διαφορετικό. Γι' αυτό σε έκανε και έρχεσαι συνέχεια. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ αδελφέ. Πάμε στον... Ο Ηλίας. Πάμε στον Ηλία. Για πες μας Ηλία. Εγώ έρχομαι τέταρτη φορά. Συνήθως έρχομαι και πάμε Καυσοκαλύβια και Αγία Άννα. Εγώ όπως κατάλαβα από την παρέα εσύ είσαι πιο παλιός εδώ, έτσι? Ο Χρήστος είναι η καρδιά της παρέας. Κάνεις μεγάλη, θα πάρεις μεγάλο μισθό, να ξέρεις. Ο Θεός. Μπράβο. Ο Θεός, βέβαια, πάντα. Πρέπει να είμαστε πάντα ταπεινοί. Έτσι. Συγγνώμη που, για πες. Νιώθω ηρεμία όταν έρχομαι και δυναμώνει η πίστη μας εδώ. Περνάμε, πνευματικά δυναμώνουμε, ακούμε κάποιες συμβουλές και από τότε που έρχομαι γενικά έχω ηρεμία και περνάμε πολύ καλά. Πολύ ωραία, ευχαριστώ πάρα πολύ. Έχω έρθει αρκετές φορές και να είμαστε γεροί να ξανάρθουμε. Πού έχεις, σε ποια σημεία έχεις πάει? Και εσύ στα Καυσοκαλύβια ή έχεις περπατήσει? Έχουμε πάει και σε μονές. Έχεις πάει, έτσι. Βεβαίως, έχουμε πάει το χιάρι. Έχεις να ξεχωρίσει ένα γεγονός, ας πούμε, που σου έμεινε
παρόλη τη γαλήνη που λαμβάνεις εδώ, αυτή τη χαρά. ηρεμία. Ναι. Κάποιο ένα γεγονός το οποίο είναι ένα θαυματουργό, ας πούμε. Και να είσαι εδώ πέρα είναι ένα θαύμα. Δεν το συζητάμε. Απλά να ξέρεις. Δεν ξέρεις. Τέλος πάντων, ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλό προσκύνημα να έχετε. Μα ναι, εμείς με τα πόδια στο... Πού θα πάτε? Όχι. Πριν 2 χρόνια ανεβήκαμε πάνω στον Άθωνα. Α, εγώ πέρσι ανέβηκα. Είδα το τέτοιο βίντεο. Τώρα πάμε στο Πάτερ Αυχάτιο, πάμε Δανειλαίους, Αγία Άννα και αύριο θα πάμε Βατοπέδι. Α, θα μείνει και Αγία Άννα σήμερα. Ναι, και Βατοπέδι θα πάμε. Πολύ ωραία, καλό προσκύνημα, αδέλφε. Επίσης, Υγεία και ευλογία. καλό Πάσχα να έχουμε. Καλή Ανάσταση και Και καλή αντάμωση και άλλη φορά. Αμήν, αμήν, αμήν. Όταν δεν θα με βλέπεις, θα είμαι καλά, θα είσαι καλά. Όχι, όταν σε βλέπω είμαι καλά. Α, μπράβο, μπράβο. Μαρία, Μαρία. Σ' αγαπώ πολύ. Ακούς? Κι εγώ σ' αγαπώ πολύ, κι εγώ σ' αγαπώ, πάρα πολύ σ' αγαπώ. Τώρα σαν την ύψη είχα μπροστά μου και σκέφτηκα να σε φιλήσω, αλλά τι να το κάνω αν φιλήσω μονάχα το τέτοιο το πράγμα, αυτό το άψυχο. Έρχεται το φιλί έρχεται. Παπ το αρπάζω, παπ το βάζω το στομάχουλο. Έρχεται. Εγώ στον ύπνο μου θα έρχομαι, στον ύπνο μου. Θες να έρχομαι στον ύπνο σου? Άρχισα να σε βλέπω. Ο κύριος Νικόλας είναι πολύ καλός άνθρωπος. Και σε έφτιαξε. Με τη Μαρία μιλά. Πώς θα τελειώσετε? Τώρα σε λίγο. Δεν τα αργήσω. Και σε έφτιαξε πολλά πράγματα. He's speaking with his daughter now, so we're going to... Πολλά πράγματα, πολλά. Σ' αγαπάει. Το ξέρω που μ' αγαπάς, το ξέρω. Θα σε πω ένα πράγμα. Καινή Διαθήκη έχεις? Έχω. Την Καινή Διαθήκη πρέπει να τη διαβάζεις εσύ και τα εγγόνια σου και να τους διδάσκεις την πίστη και την αγάπη και την Ορθοδοξία. Τα εγγόνια, μπαμπά, τα εγγόνια δεν τα έχω εγώ. Τα εγγόνια είναι στον Καναδά. Μη στεναχωριέσαι για τα δυσέγγονά σου. Τα δυσέγγονά σου, ο Πάτερ Νικόλαος μια χαρά τα έχει και τους χαιρετισμούς τους διαβάζει και κάνουν μαζί και στην εκκλησία τα παίρνει και κάνουν και εκεί πέρα και αυτά προσευχή. Μη στεναχωριέσαι για τα δυσέγγωνα. Μπράβο, μπράβο. Χαίρομαι πολύ. Το όνομά σου, αδερφέ? Κώστας. Για πες μας, Κωνσταντίνε, από πού μας ήρθες? Από την Πάτρα. Πόσες φορές έχεις έρθει στο περιβόλι της Παναγιάς? Πρώτη φορά. Τι σε έκανε και ήρθες έτσι απευθείας στα δύσκολα, γιατί εδώ Η απορία, η έρημος, η απορία που ζούμε εδώ πάνω και όλα αυτά. Ήθελα να δω τα πάντα γενικά από το Αγιώδη. λίγο περιέργεια, λίγο πίστη, λίγο τα πάντα. Με την αγάπη στο Τριαδικό Θεό, εκκλησία πηγαίνεις? Προσπαθούμε. Μπράβο. Πόσο χρόνο είσαι? 25. 25, είσαι μικρός ακόμα, οπότε καλό προσκύνημα να έχεις και καλή αρχή, αδελφέ. Να είσαι καλά. Και εύχομαι ό,τι καλύτερο σε σένα και σε όλο τον κόσμο που αγαπάς. Εδώ είναι ο Αλέξιος. Ναι, ο ίδιος. Για πες μας, Αλέξη, και εσύ. Εγώ από την Πάτρα κι εγώ. Ήρθα με το φίλο από περιέργεια και να δούμε τι γίνεται εδώ, πώς το ζουνε. Από ό,τι βλέπουμε είναι ήρεμα, γαλήνια, ωραίοι τόποι, απάτητοι. Πόσο χρόνο είσαι, Αλέξη? 24. 24 εσύ, Εύχομαι καλό προσκύνημα να έχετε και να πάρετε όσο περισσότερο εκείνη τη γαλήνη, να γεμίσει τη ψυχή σας και να ξέρετε ότι η πίστη μας είναι ζωντανή, δεν είναι θρησκεία, είναι ζωντανή η πίστη στον Τριαδικό Θεό. Αυτό θα το νιώσετε στις επόμενες φορές, όσες φορές που θα έρχεστε εδώ, θα ρίξετε όλο και περισσότερο θα το νιώθετε.
Λοιπόν, καλό προσκύνημα και ό,τι καλύτερο σας εύχομαι. Υγεία και ευλογία. Καλό Πάσχα και καλή Ανάσταση. Επίσης, υγεία. Αμήν. Τώρα και έχουμε το γερδάκι, θέλω να κάνει αλλαγή τώρα, νοσοκομιακή. Θα πάρω λίγο με κάτι μάσκες. Εδώ. Да. Κοιτάξτε εδώ. Ησυχαστήριο Γεννήσεως του Χριστού. Ένα επίγειο παράδεισο, αγαπητά μου αδέλφια. Βόρειο Αιγαίο πέλαγος. Εδώ τα ησυχαστήρια από κάτω, έτσι σκορπισμένα όλα πάνω στην πλαγιά του Ιερού Μονού. Εδώ το Άθωνα. Σήμερα αναχωρώ, θα κατέβω κάτω στα καρούλια, θα διαμένω εκεί. Τι να σε κάνω αφού σε χάνω. Πώς? Τζελέπη. Τζελέπος. Έλα εδώ να κουβάλω εγώ. Τι είναι τούτο, θα είναι για βίντεο. Έλα εδώ. Μην τραβά βίντεο εσύ. Εσύ εμένα δεν έχει ευλογία να μην τραβάς βίντεο. Κλείστο, μην τραβάς βίντεο καθόλου. Θες μπανάνα, λέγε. Ποδιάρες εμένα δεν μπορείτε να με πιάσετε πουθενά. Κλείστο βίντεο, να, συνεχίζει να. Λοιπόν, εδώ αγαπητά μου αδέλφια είναι ο Αναστάσιος από το Μενίδη. Το Μενίδη. Για πες μου, πόσο χρόνο είσαι Αναστασία? Σήμερα κλείνει τα 23. Χρόνια πολλά. Υγεία και ευλογία να έχεις. Ευχαριστώ πολύ. 27 χρονών δηλαδή, στο 98 23. Α, 23. Το 2002. Είσαι ένα χρόνο μεγαλύτερο από τον Αλέξη. Από το γιο μου, το μικρό που έχω. Μπράβο, είσαι πόσες φορές έχεις έρθει στο πύργο της Παναγιάς? 3 φορές. Α, ήδη ήρθες 3 φορές. Γιάννη, 3 φορές δεν έχω έρθει εγώ. Ευλογημένη, δεν ξέρεις πόσο έχεις έρθει. Το Γιάννη ρωτάς. Αυτός έχει έρθει παραπάνω γι' αυτό. Από πόσο θα είναι αυτός, γιατί έχει ίδιο έτσι... Δίδυμοι είμαστε. Σοβαρά, γι' αυτό βλέπω τα μαλλιά έτσι, το κούρευμα. Κούρευμα ακόμα δεν κορυφθήκαμε γιατί. Άρα είσαι ο Αναστάσιος και ο Άννης, έτσι. Ναι. Δίδυμοι. Στο Μενίδη μένετε. Μενίδια της. Για πες μου Αναστασία, τις εμπειρίες σου εδώ. Πώς πέρναγες και πώς περνάς αυτή τη στιγμή εδώ στο Περιβόλι. Τι νιώθεις, τι θα πεις στους ανθρώπους και στα παιδιά που είναι που μένουν εκεί και έχουν αμφιβολίες να έρθω, δεν θα έρθω και να αυτό, να το άλλο, βρίσκουν δικαιολογίες. Καθένας πιστεύω θέλει να έρθει, έρχεται. Όποιος θέλει να έρθει, έτσι. Εννοείται. Εσύ έχεις νιώσει τίποτα εδώ, η παρουσία σου δηλαδή εδώ στο Περιβόλι, νιώθεις κάτι μέσα σου? Εννοείται. Τι ένιωσες? Το Άγιο Όρος είναι Άγιο Όρος. Μπορώ να... Είναι, το λέει από μόνο του δηλαδή οι δύο λέξεις αυτές ευλογημένες. Έχεις πάει και κάπου αλλού ή μόνο εδώ? Εδώ και μικρά Αγία Άννα. Εντάξει, εδώ περίπατο έκανες, αλλά έρχεσαι συνήθως εδώ. Στα δύσκολα δηλαδή, στα δύσκολα. Στα καρούλια κατέβηκες? Όχι εγώ. Εντάξει,
Ερχόμαστε εδώ κάθε φορά μία εβδομάδα πριν το Πάσχα, τη Μεγάλη Εβδομάδα. Ναι. Ο Πάτερ Βασίλης δεν μπορεί να μας οδηγήσει. Λόγω δουλειάς μάλλον, έτσι, εργασίες. Σίγουρα. Και νηστεία και αυτά και είναι δύσκολα τώρα εδώ με τους προσχυνητές και αυτά. Κατάλαβα. Ιωάννη, έλα και εσύ λίγο από εδώ. Να μας πεις και εσύ τη γνώμη σου. Είναι δίδυμα αδέλφια, αγαπητά μου αδέλφια. Βλέπετε εδώ τα διδυμάρια που λέμε εμείς στα ποντιακά. Να λέω σας εγώ. Για πες και εσύ Ιωάννη. Τι να πω, κάτι από αυτά που έχεις λαμβάνει εδώ από το περιβόλι της Παναγιάς, από το Υπήγειο Παράδεισο, και να πεις στους φίλους σου, στους συμμαθητές σου, στους... Προσευχή μόνο για να σώσουμε την ψυχή μας, τίποτα άλλο. Και πώς θα το κάνουν αυτό, Ιωάννη? Νομίζω στο κάθε άνθρωπο είναι διαφορετικά. Έρχεται διαφορετικά νομίζω η χάρη της Παναγίας του κάθε άνθρωπο. Τώρα δεν ξέρω. Αυτό έρχεται από μόνο του. Ναι, έτσι νομίζω. Άμα έχεις αγάπη στο Τριαδικό Θεό, έτσι νομίζω, στο ναι. Χριστό μας και στην Παναγία, έχεις, δηλαδή ανταποδίδεσαι. Έρχονται χωρίς να τα περιμένεις, έρχονται και αυτά τα ευχάριστα. Λοιπόν, καλό προσκύνημα να έχετε. Υγεία, ευλογία, μακρό ζωή και καλών καρδία. Ευχαριστώ. Καλό Πάσχα και καλή Ανάσταση. Καλή Ανάσταση. Αχθιοτροφία του Αλεύρι από το... Εδώ είναι ο Παναγιώτης, αγαπητά μου αδέλφια, από το Μενίδη. Είναι ένα εξαιρετικό παιδί με πλούσια ιστορικό, και θέλω να μας το πεις, Παναγιώτη, πόσες φορές έχεις έρθει στο περιβόλι της Παναγιάς? Αρκετές φορές. Μπορείς να ξεχωρίσεις κάποια στιγμή? Όλες ξεχωριστές είναι. Κάθε μία με τον τρόπο της. Σου φέρνει και κάτι ξεχωριστό. Ναι, ακριβώς. Είναι όλα ωραία. Πόσο χρόνο είσαι? 28. Και πρώτη φορά όταν ήρθες? 12 χρόνια. 12 χρόνια. Σε έφερε ο πατέρας σου? Πατέρας μου, ναι. Άρα πήρες τα βήματα του πατέρα σου. Σίγουρα. Σίγουρα. Τι έχεις να πεις για τα παιδιά που είναι στην ηλικία σου, που δεν έχουν έρθει ακόμα και είναι σε σκέψεις, θα έρθω, δεν θα έρθω? Θα έρθουν, δεν θα έρθουν, είναι οι πειρασμοί του διαβόλου. Αυτά είναι τα προβλήματα. Δεν τους αφήνει ο διάβολος να έρθουν και εκεί σταματάνε. Θέλουν ζόρισμα, πίεσμα. Θέλουν απόφαση. Πρέπει να το πάρεις απόφαση. Δεν είναι κάτι δύσκολο να έρθεις. Το πιο εύκολο πράγμα είναι. Μια καλή παρέα θέλεις, 2 φίλους, 3 και έρχεσαι. Και κομποσκίνη. Και κομποσκίνη. Έτσι. Και θα περάσει και πολύ όμορφο. Και θα δεις και κάτι σωστό σε αυτόν τον κόσμο. Και θα ακούσεις κάτι σωστό. Είσαι 28 χρονών. Πόσο χρόνο είσαι, έχεις οικογένεια ή... Έχω. Έχεις, παιδάκια? Παιδάκια, 3 παιδάκια. Μπράβο, νωρίς παντρεύτηκες. Ναι. Πόσο χρόνο είσαι? Στα 18. Στα 18, σαν εμένα δηλαδή, από μικρός μεγαλώνεις. Μπράβο. Ναι. Μπράβο. Να είναι ευλογημένο και χαίρομαι πολύ που το ακούω, γιατί μεγαλώνοντας θα μεγαλώσουν και τα παιδιά και θα δεις αυτή τη γαλήνη και χαρά από τα παιδιά σου, και σου εύχομαι και καλύτερο. Καλό προσκύνημα να έχετε. Να είστε καλά επίσης. Και ας υπάρχει ένα παράδειγμα για όλα τα νεαρά παιδιά τώρα που είναι νεολαία, που δυσκολεύονται σε θέμα να κάνουν οικογένεια. Μπορείς να πεις πώς πήρες αυτή την απόφαση να κάνεις οικογένεια τόσο μικρός? Έτσι με μεγάλωσα. Από το σπίτι ξεκινάει αυτό. Ό,τι μάθεις, αυτό θα κάνεις. Δεν έχεις άγχος ότι πώς θα... Άγχος όλοι έχουν. Χωρίς άγχος δεν ζεις. Το θέμα είναι πρέπει να προσπαθήσεις να κάνεις κάτι.
Άμα κάνεις οικογένεια και δεν προσπαθείς, να, πολλοί κάνουν οικογένειες και χωρίζουν. Γιατί δεν προσπαθούν. Μήπως παντρεύονται χωρίς αγάπη? Χωρίς αγάπη, κατά λάθος, τυχαίνει το παιδί, είναι 1002. Που συμβαίνει. Συμβαίνουν. Εντάξει. Πάμε, Θεός ξέρει. χτυπάει το καμπανάκι, πάμε για μεγάλο Εσπυρινό. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Παναγιώτη. Να είστε καλά. Και είναι ένα μήνυμα για όλα τα νέα παιδιά εδώ που βλέπουν και ακούνε αυτό το κανάλι. Λοιπόν, έβαλε και κρύο. Έβαλε και κρύο. Πάμε τώρα για Εσπυρινό. Τι να κάνω. Τι σου κάνουν εκεί, πατέρα, σου κάνουν ενέσεις, τι σου κάνουν? Ενέσεις κάνουνε, φαΐ καλό με δίνουνε, με αγαπάνε, με φυλάκια. Με δίνουνε φυλάκια. Πώς? Άμα τρως λέει. Αν με δίνουν τρώω, άμα δεν με δίνουν δεν τρώω. Έλα τώρα, πώς δεν είμαι. Το ταΐζουμε, εντάξει, το ταΐζουμε. Θα σου στείλω εγώ πράγματα να φας. Όχι, μη στέλνεις τίποτα. Και να μείνουνε στο δρόμο. Πώς δεν θα σου στείλω? Φάτα εσύ εδώ Θα σου στείλω. στη Μαριάννα. Το ταΐζουμε, εντάξει. Ανδρέας τώρα έφτιαξε ο καιρός, αυτή και ο Ανδρέας και ο Γιώργος να σε δούνε. Ναι, να έρθουνε. Τους περιμένω. Θα έρθουνε να σε δούνε. Ναι. Θέλεις να τους κάνω σύνδεση και αυτούς? Να τους συνδέσω? Αυτοί θα έρθουνε, δεν ξέρω, εσύ που θέλετε να φύγετε εσείς. Εγώ θα φύγω, ναι. Απλά τώρα μπορώ να κάνω και οι 4 να είσαστε μέσα εδώ. Να μιλάτε και οι 4. Δεν ξέρω εγώ από αυτά. Ναι, αν γίνεται, πιστεύετε. Δεν ξέρω, εγώ δεν ξέρω αυτά τα πράγματα. Θα το κάνω εγώ. Έχετε τεχνολογία. Μήπως σας χρεώνουμε? Δεν χρειάζεται τίποτα. Εδώ για τον πατέρα Νικηφόρο τα κάνουμε όλα. Για την αγάπη. Σ' αγαπάει αυτός ο κύριος Νικόλας, Ναι. Πολύ τον αγαπάω. Κι εγώ τον αγαπώ γιατί είναι χοντρούλης. Είναι χοντρούλης τον αγαπώ. Δεν ακούω τι λέει. Κατάλαβες ποια είναι? Κατάλαβες ποια είμαι? Η Μαρία. Όχι, η θεολογία. Η θεολογία. Ναι. Η θεολογία. Μα τι να πάει. Δεν είναι η Μαρία, η θεολογία είναι. Όσο περισσότερο περνάει ο καιρός, τόσες περισσότερες μοναχούς θα βλέπω. Άντε θα το πληθύνομαι. Η Μαρία Πριν μιλάγατε με τη Μαρία, πριν. Πριν ήταν η Μαρία. Θα τη βάλουμε τώρα πάλι στη σύνδεση. Θεολογία, δώσε μου μισό λεπτό. Μισό λεπτό θα σας συνδέσω τώρα. Θεολογία. Άρα θεολογία. Θα κάνω αλλιώς. Ναι, δεν κατάλαβε. Δεν κατάλαβε, ναι. Αλλά τώρα περίμενε που θα έχει όλους. Ωχ, Παναγία σου φέρω. Δεν κατάλαβε. Εντάξει, ακόμα καταλαβαίνει, γιατί μετά άμα αρχίσει να ξεχνάει, θα ξεχνά και εμάς. Θα βάλω και τον Ανδρέα εδώ τώρα μέσα. Ανδρέας, Μαρία. Α, και οι 3. Ναι, κάτσε να πούμε τον Γιώργο όμως. Α, ο Γιώργος δεν νομίζει να είναι εδώ. Οπότε τους 3 θα βάλω, τον Γιώργο. Ναι, εντάξει, δεν πειράζει. 3, ναι. Δεν ξέρω αν έχει καλό σήμα όμως. Έχει. Τώρα, μόνο λίγο χρόνο θέλω. Λίγο χρόνο θέλω και εκεί είμαστε. Πάμε. Ανδρέας, Μαρία, οκ, πάμε.
Τώρα σιγά σιγά θα εμφανιστούν όλοι. Όχι. Να η Μαρία. Να το πουλάκι που λέγατε. Είδατε. Μαρία, Μαρία. Μαρία, Μαρία. Τι να κάνω, είμαι καλά, σ' αγαπώ πολύ. Ναι, και θα κάνεις υπομονή μέχρι να περάσει η μπόρα. Η μπόρα, γιατί έχει πολύ βροχή και μπόρα μεγάλη και πρέπει να περάσει για να ηρεμήσει αυτή η ατμόσφαιρα. Τι θα κάνουμε, υπομονή. Υπομονή, υπομονή. Βράστηκε την ατμόσφαιρα και πες τι γίνεται, πώς είσαι. Θα φύγει ο άνθρωπος και δεν θα μου έχεις πει τίποτα. Πόσα θες να σε πω. Δεν φτάνει τόσο. Είσαι πολύ όμορφη. Ναι. Είσαι πιο όμορφη από μένα. Τι γελάς. Τι γελάς. Καλά. Περιμένουμε και την φιολογία να μπει στη σύνθεση, αλλά μάλλον δεν έχει καλό σήμα εδώ. Α, δεν ξέρω. Γι' αυτό έκανα ομαδική έτσι, να είσαστε και τρεις εδώ. Μίλησα πριν με τη Μαρία. Μήπως δεν έχει παντόφλες στην άρβη. Μαρία. Ποιος? Γεια σας, τι κάνετε, ευλογείτε. Καλά κύριε, μεγαλώσαμε. Ναι, λίγο, ασπίσαμε, κάνουμε. Ναι, εδώ βγάζουμε και βιντεάκι τον πατέρα σου με το GoPro εδώ του τέτοιου, αυτό εδώ. Θα σου στείλω για να έχετε αναμνήσεις αργότερα, να το θυμάστε, εντάξει. Ωραία, ευλογημένα. Τι γίνεται. Κύριε Νίκο, καλέσατε και τον Ανδρέα. Ναι, τον έχω καλήσει, αλλά τώρα και φιολογία πριν με αυτή να μίλαγα, αλλά σας... Μάλλον θα είναι σε καμιά υπηρεσία μπορεί να είναι. Όχι, έφτιαξα μια ομάδα τώρα και ούτε φιολογία βλέπω να είναι. Μπορεί να μπει, δεν ξέρω γιατί. Τον Ανδρέα τον καλέσατε. Ναι, και τον Ανδρέα. Και τους τρεις σας, εκτός από τον Γιώργο. Έχει έναν τρόπο που τα κάνει και... Ναι. Τώρα η φιολογία πριν λίγο τώρα μιλάγαμε, δεν ξέρω τώρα τι γίνεται. Να ξαναπροσπαθήσω λες, να κλείσω και να πάλι. Για να δω. Και θέλω να είναι και όλοι μαζί έτσι, αλλά δεν ξέρω τώρα τι γίνεται. Για να δω πάλι. Ο Ανδρέας εντάξει, αφού αποχώρησε, κάτσε να βάλω τουλάχιστον 2. Τώρα που είναι τα παιδιά, μήπως βάλουμε το κρεβάτι. Ένα άλλο κρεβάτι για να μπορεί να σηκώνεις. Θα βάλουμε και ένα στρώμα. Μετά έχουμε και ένα στρώμα μέσα, γιατί αυτό είναι σκληρό τώρα. Άμα βάλεις στρώμα και βάζεις, δεν θα ξέρουμε σε ποιο να μείνουμε και σε ποιο. Θα πέσει κάτω και εκείνο μαζί. Δεν πέφτει βλόγια, αυτό είναι σιδερένιο κρεβάτι. Δεν ξέρω. Είναι σταθερό. Δεν πέφτει. Απλά θα είναι πιο μαλακό για την πληγή. Πατώματα, θα έχει πατώματα. Όχι, τι πατώματα, ένα στρώμα θα έχει μέσα. Ένα στρώμα, ναι. Τι να σε πω. Καλά, δεν γνώρισες την αδελφή θεολογία, δεν την γνώρισες. Όχι ότι γνώρισα. Γιατί, γι' αυτό σε ρώτησε, ποια είμαι, λέει. Με τα μαύρα. Κάνω και λίγα. Α, αστιάκια κάνεις. Αστιάκια ακόμα ναι. τώρα, 92 χρονών. Για να δούμε, θα μπουνε... Να τι να. Πριν, κάτι δεν κάνεις καλά κύριε Νίκο, γιατί πριν... Να, μπήκε η φιολογία. Να την, εδώ είναι. Έλα. Το βλέπεις τον μπαμπά, έλα. Το βλέπεις το... Το μπαμπά το βλέπει. Το μπαμπά το βλέπει, το βλέπω καλά. Λίγο πιο κάτω το κινητό. Εδώ είμαι, εδώ. Δεν έχει καλή ανάλυση. Καλό σήμα μάλλον. Κατάλαβες τώρα ποια είναι. Δεν έχει καλό σήμα. Όχι, δεν καταλαβαίνεις. Τώρα εκεί οι δύο. Από δεξιά είναι η Μαρία και από αριστερά είμαι εγώ. Ναι, εντάξει. Θεολογία. Θεολογία. Καλά, εσύ φοράς και το βλέπω. Εγώ τις εικόνες βλέπω. Όχι, πιο κάτω. Έτσι, εδώ, ναι. Όχι, εκεί. Τι πάθαμε, ναι. Τι πάθαμε, τι έγινε, τι κάνεις. Προσέχουν εκεί, σε έχω παρατημένο. Τι έχουνε. Τι λες καλέ, τι έχουνε. Τι λέει. Σε προσέχουν
με προσέχουν, με αγαπάνε. Με δίνω καμιά καλπαζιά που και που. Όχι καρπαζιές. Αστείευεται. Όχι, αστεία λέμε. Αστείευεται, βέβαια. Είναι η περίοδος τώρα. Φρικτά καρούλια, αγαπητά μου αδέλφια. Εδώ βλέπετε με την οικογένεια εδώ, Life in Greece. Όλοι μαζί βλέπουμε και ταξιδεύουμε εδώ στο επίγειο παράδεισο. Κοιτάξτε και το ηλιοβασίλευμα εδώ πως είναι. Ανέμορφα. Ανέμορφα. Αυτά. Δηλαδή ότι η πίστη μας δεν είναι θρησκεία, ότι είναι ζωντανό, είναι ζωντανή η πίστη μας. Ας πούμε εσείς που έχετε μια τεράστια εμπειρία, τεράστιο ζήλο προς την αγάπη, προς την πίστη μας, την ορθόδοξη, κάπως έχετε ξεκινήσει κι εσείς από νιάτα σας και κάπως ήρθε. Οπότε έχετε αυτή την εμπειρία να πείτε ότι να ακολουθήσει και ο κόσμος αυτό και θα το νιώθει χωρίς να ζητάει κάτι, ας πούμε, να κάνει κάτι καλό, χωρίς να ζητήσει ανταπόδειση από το Θεό, και ο Θεός τα δίνει δεκαπλάσια και αυτό. Τα πρώτα βήματα, πατέρα Νικηφόρη. Ο άνθρωπος θα σωθεί της δικής του ενεργείας. Άμα θα ενεργήσουν βάσει της δικής της ενεργείας, θα προχωρήσουν καλά. Εάν δεν προχωρήσουν σύμφωνα με την ενέργεια την οποία μας δίνει, δεν μπορεί να προχωρήσει. Μένει στάσιμος. Αυτό είναι. Αυτή είναι η κατάσταση. Σήμερα πού θα κοιμηθείτε? Πάνω από το αρχονταρίκι θα είμαι εγώ. Πού? Μαζί με τους πατέρες πάνω. Α, εδώ? Εδώ, ναι. Θα είμαι μέχρι το Σάββατο εδώ. Πρώτα ο Θεός. Σου είχα δώσει κάτι βιβλία, κάτι αυτά. Τι κάνεις με αυτά, τα διαβάζεις? Τα βιβλία τα έχω, τα διαβάζω, αλλά σταδιακά. Δηλαδή δεν έχω αυτό το... Με το διάβασμα γενικώς δεν είμαι τόσο καλός όσο το αυτιού, δηλαδή είμαι πιο πολύ το αυτιού, μ' αρέσει να ακούω. Μπορώ να ακούω ώρες, μ' αρέσει πάρα πολλά, αλλά όταν διαβάζω δεν το έχω, δεν ξέρω γιατί, έτσι, τι μου συμβαίνει στο διάβασμα. Τα βιβλία τα έχω όλα. Έχω και κάποια άλλα βιβλία που έχω πάρει, ας πούμε, όπως είναι το Μπριτζιανίνοφ, του Αγίου, που έχει γράψει πολλά ο Ευγένης ο Μπριτζιανίνοφ,
ο Άγιος. Με τους ασκητές. Ναι. Αυτά. Αλλά μέχρι ένα σημείο δεν ξέρω. Είμαι δυσκολό. Γι' αυτό είμαι πιο πολύ το να ακούσω και αυτό με βοηθάει πάρα πολύ, πατέρα Νικηφόρη. Δηλαδή ακούγοντας ότι ας πούμε εσείς άμα μου πείτε κάτι, αυτό μένει, δηλαδή μπαίνει στο μυαλό και μένει εδώ. Όταν ξεκινάω να διαβάζω δεν το... Τώρα πόσα παιδιά είπες, 2? 3 γιους έχω, 3 γιους. 3 γιους. Ναι, ο Ευστάθιος, Γεώργιος και ο Αλέξιος είναι ο μικρός. Τον Αλέξιο τον έχετε γνωρίσει, έχει έρθει 3 φορές εδώ. Γι' αυτό προσπαθώ να βίνω βάση πιο πολύ, να φέρουμε την νεολαία πιο κοντά στην πίστη μας. Γιατί όπως έλεγα και θα λέω πάντα, η πίστη μας είναι ζωντανή. Εγώ τα βλέπω αυτά που έχετε στείλει και λέει Νικόλας. Το άλλο εκεί Νικόλας. Αυτό λέει ποιος το ο Νικόλας. Σου λέω. Τώρα τελευταία έπεσα εκεί πέρα κάτω κοντά στην πόρτα στη Σιδερένια μπαίνοντας και δημιουργήθηκε πρόβλημα στην υγεία μου. Τώρα Θεός βοηθάς. Έχει ζέστα, βλέπεις να έχει ζέστα. Εγώ με το μπουφάν είμαι, εντάξει. Θέλετε να κλείσει και πόρτα? Κλείστε με να πάρετε. Δεν μου λες εκείνα εκεί κάλτσες είναι. Στην παούλα πάνω. Ναι. Και αυτό οι κάλτσες είναι. Θέλετε? Άστες εκεί πέρα. Όπως είναι. Πίσω είναι αυτή μια σφαίρα. Από εκεί και πέρα τα πράγματα παίρνουν άλλη μορφή. Αν δεν την πάρουμε εμείς σωστά, γίνονται όλα στραβά. Εγώ νόμιζα θα πήγαινες στις Μουργές κάτω, στον Βασίλη. Όχι, ήρθα εδώ γιατί είδα το Πάτερ Αντώνιο και είπε για σας ότι τραυματιστήκατε. Γι' αυτό ήρθα, λέω να σας δω. Καλά έκανες, Πάτερ. Να σας δω. Αδερφέ Νικόλα. Να κάτσω εδώ έτσι. Πατέρα. Πόσο χρόνο είσαι τώρα? 53. 53. Πάω στα 54. Εγώ πόσο είμαι? Εσείς έχετε πει ότι είσαστε από το 1937, αν δεν κάνω λάθος. Ναι. Είσαστε 92 εκεί. Μπράβο. Τα θυμάμαι γιατί τα έχετε πει εσείς. Και πατέρα Νικηφόρη, για να είμαι ειλικρινής, βλέποντας εσάς, αποκτάμε κάποια μια ακόμα πιο πολύ δύναμη και αυτή η πνευματική, ότι πρέπει να είμαστε κοντά στο Θεό. Μέχρι πόσο χρονών πήγες στη μάθηση? Στη μάθηση. 11 χρόνια. Λέω. Από 6 μέχρι 17 χρονών. 6 χρονών ξεκίνησα, μικρός.
Τελείωσα το σχολείο στο εξωτερικό, στο Καζαχστάν. Είμαι Έλληνας του εξωτερικού. Εγώ εδώ στην Ελλάδα ήρθα 18 χρονών, παντρεμένος ήρθα. Εγώ με το γιο μου έχω 20 χρόνια διαφορά με το πρώτο το γιο, το Ευστάθιο. Και ήρθα εδώ 18 χρονών, παντρεμένος, με καλώσαν τα παιδιά, σπουδάσανε. Δόξα ο Θεό. Από τα στέπια του Καζαχστάν ήρθα. Φτώχεια. Ζούσαμε όλοι οι λαοί εκεί πέρα που έχει διώξει ο Στάλιν τότε. Και έτσι μεγαλώσαμε εκεί πέρα. Δεν μας έλειπε και τίποτα. Η εκκλησία απλά ήταν η μαθία. Λοιπόν, το φύλλο χρυσού που βάζουμε στις εικόνες. Λοιπόν, αυτό είναι το φύλλο χρυσού. Αυτό είναι το φύλλο χρυσού. Από Γερμανία νομίζω είναι. Αυτά είναι τα αποκόμματα που έχουν μείνει. Άκουσα ότι το βάζω, ότι κάποιος Τούρκος είναι αυτός. Στις μπριτζόλες που τα τρώνε, το άκουσες? Το έχω ακούσει. Α, ναι. Τα τρώνε. Μου λέει ένας ότι και καλά βοηθάει, λέει, στη μνήμη, λέει, χάζομαι. Και τα τρώνε. Βάζουν στις μπριτζόλες, ένας Τούρκος, δεν ξέρω ποιος είναι αυτός. Και τα πουλάει... Ναι. Δεν ξέρω που το βράδυ τίποτα να τα... Λοιπόν, εδώ κάτω Πατραντώνης. Εδώ κάτω Πατραντώνης. Σχεδόν τελειώσει. Σχεδόν έτοιμη λοιπόν, Άγιος Τηλιανός, είναι προστάσεις των παιδιών. Αυτά είναι τα χρώματα που χρησιμοποιεί. Και φυσικά χρώματα, από γη δηλαδή, και τεχνητά, χημικά δηλαδή. Αυτό το χρώμα εδώ, κάποια από αυτά, βγαίνει στα καρούλια, έχει μια σπηλιά στα καρούλια. Θυμάστε? Ναι, την κόκκινη σπηλιά. Ναι, κάποια από αυτά τα χρώματα βγαίνει εκεί μέσα. Πέτρωμα είναι αυτό. Εκεί που είναι το κουτάλι νομίζω. Μετά τις αλυσίδες, δεξιά. Δεξιά, μια μεγάλη σπηλιά. Αυτή έχει τέτοιο. Κρόκο αυγού, στάζει εδώ μέσα. Γιατί έχει κολλητική ουσία κόκκος, για να κολλάει το χρώμα πάνω. Βέβαια, όπως και στο φαγητό, έτσι και στη ζωγραφική. Φαγητό γιατί? Νομίζω, ας πούμε, το αλεύρι όταν το φτιάχνουν ψωμί, βάζουν και αυγό για να κολλήσει και στο μπιφτέκι. Δεν ξέρω αυτό. Εδώ βάζουν το κρόκο αυγού, το χρώμα, το ανακατεύεις, 1, 2, 3 χρώματα πόσο χρειάζονται, το δουλεύει. Αυτά είναι κέρματα, δραχμές. Δραχμές είναι αυτές. Και έχουν κάνει μια πατέντα με παξιμαδάκι για να μην στεγνώνει το χρώμα. Και το βάζω και έτσι δεν στεγνώνει. Αυτή η εικόνα είναι σχεδόν έτοιμη. Το πρόσωπο του παιδιού είναι εδώ, Φωτοστέφανο, Άγιος Τηλιανός, παραγγελία και αυτή. Εκεί απέναντι κάθεται ο αδελφός μου. Και ο Πάτερ Βασίλης κάνει τέτοιο. Ναι. Το δάκι της Παναγίας. Αυτό είναι το δάκι της Παναγίας. Είναι φυτό, είναι αυτό εδώ. Φυτό είναι. Ένα άμα φτέψεις, το Μάρτιο τώρα. Και πώς λέγεται? Το δάκι της Παναγίας. Βγάζει καμία εκατοστή κομμάτια βγάζει. Το κάθε καλαμόδες είναι, περίπου στα 2 μέτρα πάει. Δεν είναι βερνικωμένο, έτσι βγαίνει. Έτσι βγαίνει από τη φύση. Από τη φύση. Αυτό είναι έτοιμο. Λοιπόν, αυτό είναι με πέτρωμα. Χρυσόλιθος λέγεται αυτό. Έτοιμο. Το καλοπίζει, δεν βάζει σκέτο για να είναι έτσι όμορφο. Το κουμπάκι, το κλειψάκι είναι εδώ. Και εδώ πετρώματα. Και αυτά πετρώματα είναι. Πετρώματα, όλα πετρώματα είναι. Και γυαλί είναι. Και αυτά είναι πέτρες. Και εκεί ένας. Λοιπόν, ελάτε και στο μπαλκόνι. Έβλεπα και αυτούς τους σταυρούς, πατέρα. Αυτοί φτιάχνονται με λέιζερ. Μετά. Έλα τώρα στο μπαλκόνι. Το τελευταίο. Αν δεν έχεις το φοβία. Χωράς. Λίγο πατινάτσες. Λοιπόν, αυτό είναι το δεύτερο πόδι που βλέπετε. Το δεύτερο πόδι. Ανάμεσα από τα δύο πόδια, Συθωνία νομίζω είναι αυτή. Συθωνία, ναι. Κασάνδρα είναι το πρώτο. Κασάνδρα το πρώτο. Ανάμεσα από τα δύο πόδια, η θάλασσα, στη μέση περίπου, ο χάρτης λέει 500 μέτρα βάθος. 500 μέτρα και εκεί ανοιχτά 1000 μέτρα βάθος. Φαίνονται λίγο σποράδες. Βλέπω και ένα καράβι, δεν ξέρω αν το βλέπετε, εγώ το βλέπω. Πολύ καλά φαίνονται αυτές. Και πιο καλά φαίνονται αργότερα. Σποράδες, έδια
και Αθήνα. Είχαν έρθει κάτι Αθηναίοι και του λέει: παιδιά, κάνετε ολόκληρο κύκλο για να έρθετε. Λέω: μια ευθεία είναι. Μια ευθεία είναι. Εσείς κάνετε ολόκληρο κύκλο για να έρθετε. Λοιπόν, από εδώ είμαστε 400 μέτρα από τη θάλασσα, σε ευθεία εννοείται. Γιατί το δρόμο μπορεί να είναι. Θα βγάλουν τη σκεπή. Βλέπεις. Ανακαίνιση κάνει και αυτός. Ο Παταμοϊσής. Παταμοϊσής, ο Ελληνοαμερικάνος. Ο Γιώργος κοιμήθηκε με το κορονοϊό και ήρθε αυτός. Και το κάνει ανακαίνιση. Όπως και το άλλο κάνει ανακαίνιση. Βλέπετε. Ο Πατρανατόλιος. Ο Ανατόλιος. Το έχει κάνει, έχει τελειώσει. Ναι, όχι ακόμα, δεν θέλει δουλειά ακόμα. Λοιπόν, είμαστε 400 μέτρα από τη θάλασσα. Από το δρόμο φυσικά μπορεί να είναι και κανένα χιλιόμετρο. Όλα αυτά το zigzag. Από κάτω, από τα καρούλια μέχρι εδώ είναι περίπου 200-300 σκαλοπάτια. Δεν τα έχω μετρήσει εγώ, αλλά τα μέτρησε λέει 200-300 σκαλοπάτια. Ο κινητής πόση ώρα θα κάνει για να τα ανέβει? Ανέβει 40 λεπτά περίπου. 40 λεπτά. 35-40 λεπτά, η κατηφόρα είναι 25 λεπτά. Λοιπόν, από εδώ βλέπουμε φώκες, βλέπουμε, δελφίνια βλέπουμε, σκυλόψαρα έχει. Έχει, όχι καρχαρίες, σκυλόψαρα. Αλλά δεν έχει ακουστεί. Μια φορά είχε ρίξει ένα παραγάδι εδώ απέναντι, ή δίχτυ, ήταν παραγάδι. Έβλεπα κάτι, λέω, παίρνω τα κέλια και ήταν η φώκια. Τα άσκησε. Και πήγε το τρώγε τα ψάρια. Έτοιμο ψάρι τώρα, ξέρεις. Σαν σούπερ μάρκετ, μπήκε μέσα. Έτσι ακριβώς. Είχε μέσα στο δίχτυ. Αυτό και τα σκοτώνει οι ψαράδες. Τα σκοτώνει. Τι να είναι, χιλιάδες, κρίμα είναι. Μα τα ψάρια τα έβλεπα, έρχονταν και δίπλα μας. Και φώκες. Από ζώα το Αγίου Όρος έχει ζαρκάδια, λαγούς, αλεπούδες, τσακάλια. Είδαμε τσακάλια. Τσακάλια, το είδαμε, ναι. Πρώτη φορά. Μπορεί να ακούσετε τη νύχτα να ακούσετε τσακάλια. Ακίνδυνα είναι. Φυσικά τώρα, άμα είσαι μέσα στο δάσος κάτω, ξαπλωμένος με πληγωμένος και. Τότε θα σε. Άμα είσαι όρθιος δεν φοβούνται. Ναι, ξημερωμένα είναι. Ναι, ούτε και τα μολάρια, άμα είναι. Λύκους έχει. Έχει λύκους. Λίγους, όχι πολλούς. Έχει λίγο. Μια φορά εγώ είδα λύκο και αριστερά. Πριν 25 χρόνια και αριστερά είδα ένα λύκο. Το βράδυ. Μια φορά έχω. Μας λέγανε προς τη σκήτη ξενοφόντους που πήγαμε για προσκύνημα ότι ήταν ένας μεγάλος. Τεράστιος. Πού το Αγίου Όρος έχει. 2 μέτρα έλεγε και μεγάλο κεφάλι και. Εντάξει. Υπερβολικό. Είναι ίσως να είναι και μια υπερβολική. Εντάξει. 1,5 μέτρο ναι, όχι 2 μέτρα. 2 μέτρα είναι. Όχι. Παρά είναι 2 μέτρα. Εκεί πάλι 1,5 μέτρο μεγάλο είναι, δεν είναι μικρό. Και εγώ το λέω τώρα, ξέρω εγώ τώρα. Δεν ξέρω. Και ύψος να έχει 70 πόντους, 60-70 πόντους, παραπάνω δεν πιστεύω. Και εκεί πάνω σε αυτά τα βράχια είναι περπατάνε αυτοί. Και αγρηγούρονο. Εδώ είχε πάει ένα αγρηγούρονο εκεί μέσα, μπήκε ένα αγρηγούρονο εκεί μέσα. Και ήταν κάτι Αλβανοί εργάτες εδώ. Και ακούω, το είχαν περικυκλώσει και προσπαθούσαν με τις πέτρες να τους σκοτώσουν. Με τις πέτρες, εδώ με το δίκανο να τους σκοτώσουν. Και το κυνηγάγανε, μόλις το στριμώξανε, βγήκε αυτό. Πήγε από εδώ κάτω, τους ξεπέρασε πέρασε από ανάμεσα και πήγε μετά στις αλικές. Αριστερά έχει ένα μονοπάτι και έχει αλικές. Εκεί στο χιλιόμετρο περίπου έχει κάτι σαν λακκούβες, οι Γιορδάτες οι παλιοί. Ο καθένας είχε ένα δικό του ξεχωριστό μέρος. Δηλαδή το χειμώνα που είχε θαλασσοραχές, έμεινε το νερό μέσα, το καλοκαίρι ξενερωνόταν και αλάτι. Έτσι, και πήγαιναν και αλλάζαν, παίρναν και αλάτι. Τώρα είναι τόσο φτηνό που δεν αξίζει το κόπο. Ναι. Λέμε για παλιά τώρα, πριν 100 χρόνια ή 200. Και μαζεύαν, γι' αυτό λέγεται και αλικές. Και τους έφυγε το γρήγορο. Τους έλειπες εδώ, πετάγανε αυτοί. Τι να του, εδώ με το δίκανε που τους σκοτώσει. Και τους έφυγε από εκεί. Αφού δεν τους χτύπησε. Γιατί το Σαββατοκύριακο κυνηγάνε οι εργάτες. Έχουν θηλιές βάλει μέσα στο δάσος. Θηλιές βάζουνε. Πάνε να περάσει το γρήγορο. Περνάει, το έχω δει, μου είχε δείξει ένα στο κινητό. Και σφινώνει το κεφάλι μέσα και μετά πάνε αυτοί και το βράδυ και το. Επιτρέπεται το κυνηγή. Δεν επιτρέπεται, αλλά. Όλα επιτρέπεται και άλλα όλα απαγορεύονται. Και έτσι, το χτυπάνε εκεί, το σκοτώνουν και το μαζεύονται εκεί και πρώτα το βράζουν γιατί δεν μπορείς να το ψήσεις. Θέλει καλό βράσιμο. Είναι σκληρό κρέας. Σκληρό κρέας, ναι. Λίπος δεν έχει τίποτα γιατί συνέχεια κινείται. Αλλά έχει σκληρό κρέας. Βράσιμο και μετά το κάνεις ό,τι θέλεις. Αλλά θέλει πρώτα βράσιμο. Εδώ δεν τρώνε κρέας. Τρώνε κρέας. Όχι, απαγορεύεται. Όχι. Αλλά εργάτες αυτοί οι Αλβανία μπορεί κάτι να κυνηγάνε και τρώνε. Έχει χιλιάδες αγρήγορα. Όλοι, κουβιανοί, όλοι, ό,τι είναι έξω. Όλοι είμαστε όλοι πλάσμα και ο Θεός δίνει ευκαιρίες σε όλους. Είναι δίκαιος. Σε όλους δίνει ευκαιρίες. Σε όλους. Για να μην έχουμε μετά δικαιολογία ότι δεν ξέρανε. Όπως εμείς ξέρουμε για τον Μάμεθ, για τον Κρίσνα, για τον Βούδα, και άμα δεν ξέρεις το ψάχνεις. Και αυτοί έχουν ακούσει.
Άμα θέλουν το ψάχνουν. Εδώ ήρθε από το Ιράν ένας, ο Αντώνιος. Βαφτίστηκε. Διάβαζε και το Κοράνι, διάβαζε και το Ευαγγέλιο. Τα σύγκρινε. Τα σύγκρινε. Και είπε: είδε κατάβατη μια κοροϊδία. Φυσικά δεν γυρίζει πάλι πίσω, θα το σκοτώσουν. Στο Ιράν, θα το σκοτώσουν, είναι πολύ φανατικοί. Αν και υπάρχουν δύο είδων μουσουλμάνοι. Οι φανατικοί και οι πιο Σιήτες και Σουίτες, πώς λένε. Ναι. Οι πολύ φανατικοί και άλλοι που δεν είναι τόσο φανατικοί. Τα βλέπουμε τώρα και τι γίνεται και κάτω εκεί. Το κάνω συνένοχος, είναι συγκατάβαση. Είναι πολύ χειρότερο. Μπορεί να γελάσω. Πολύ χειρότερο, το ομολογώ. Αλλά μπορεί να γελάσω για να του δείξω ότι αυτό που λες είναι γελίο. Κάπως. Δεν στέκει. Γιατί δεν θέλω να είναι σε αντιπαράθεση. Καταλάβατε τι λέω. Μήπως είναι και λόγω φόβου. Ναι, λες τώρα τι να πει. Από όλες τις αντιδράσεις διάλεξε αυτή. Που είναι λίγο απλή, έτσι. Και νομίζω όλος θα καταλάβει. Δεν νομίζω γιατί. Μπορεί να ενοχληθεί πολύ λίγο, αλλά με τον έλεγχο θα ενοχληθεί περισσότερο, ναι. Και αυτό λέει ξεκάθαρα ο Χριστός, ότι σε οποιαδήποτε τέτοια ομολογία, όσο ομολογήσει με λέει εμπρόστον των ανθρώπων, καγώ ομολογήσω αυτόν εμπρόστον μου του πατρός μου τον ουρανής. Έτσι. Πρέπει να ομολογούμε. Να μην φοβόμαστε. Καταρχήν έχουμε σύμμαχο το Θεό. Έχουμε τον Άγγελο, τον φύλακα Άγγελο που είναι δίπλα μας. Δηλαδή, σε οποιαδήποτε αντίδραση δεν πρέπει να φοβόμαστε, γιατί ό,τι και αν συμβεί μετά την ομολογία σας, θα το έχει επιτρέψει ο Θεός να συμβεί. Έτσι, και οι μάρτυρες ομολόγησαν. Φοβηθήκαν κάτι. Δεν αψηφίσανε κάθε ενέργειά τους. Δηλαδή δεν τους ενδιαφέρει τίποτα. Και πέρασαν μαρτύρια. Ομολόγησαν τον Χριστό Θεό αληθινό. Έτσι, το Θεό του ουρανού και της γης. Έτσι. Συχάθηκαν, διελήχθηκαν τα είδωλα, τα καθεβήσανε, τα τιμάσανε, δηλαδή έτσι. Δεν έδωσαν καμιά τιμή και δόξα, έτσι, ναι, τότε, στην ειδωλατρία. Έτσι. Και γι' αυτό και μόνο τους τιμώρησαν. Και τώρα τους γιορτάζουμε ως μάρτυρες. Και διαβάζουμε στην Εκκλησία, στο μηναίο, στα βιβλία μας, τη ζωή τους, τα τροπάρια τους, και τους υμνούμε και τους εξολογούμε. Έτσι. Αυτούς που σφάξανε, που ομολογήσανε. Όπως και ο Ρώσος, ο Ροντιόνοφ, ένας στρατιώτης. Αν ξέρετε και με τους Τσένους, που ήθελαν να του βγάλουν το σταυρό, να λένε βγάλω το σταυρό, δεν το βγάζω, βγάλω το σταυρό, δεν το βγάζω, ενώ μπορούσαν και οι ίδιοι να το βγάλουν, έτσι. Μπορούσαν και οι ίδιοι, αλλά δεν είναι ομολογία όμως εδώ. Αυτοί θέλανε να ενεργήσει η προαίρεσή του. Και από μόνος του. Από μόνος του. Γιατί όταν κάτι το αρνείσαι από μόνος σου, πλέον τελείωσε. Είσαι αρνητής. Αν ο άλλος σου βγάλει το σταυρό, δεν είσαι αρνητής. Γιατί ας πούμε σε έδωσε στα χέρια και σου βγάλει. Δεν είναι άρνηση από την πλευρά σου. Ναι. Πρέπει να το βγάλεις μόνος σου. Είναι μεγάλη διαφορά. Πολύ μεγάλη διαφορά. Και επειδή δεν το έβγαλε, τον αποκεφαλίσανε και θεωρείται μάρτυρας. Έχουν ακούσει και θαύματα και τέτοια, ναι. Και ο Θανάσιος Διάκος που λέγανε ότι θα τον αγιάσουν, βέβαια δεν αγιάστηκε. Καλά, είναι οι ήρωες της Επανάστασης. Αυτό. Εμείς πιστεύουμε ότι ήταν πολύ χριστιανοί, πιστοί και έτσι καλοί. Αλλά και υποσχεθήκαν. Εντάξει, δεν είναι τόσο βασικό με το να τους θεωρήσουμε τους Αγίους και αυτά. Ο Θεός ξέρει, έτσι. Αν είναι, ο Θεός ξέρει αν είναι Άγιοι, έτσι, ναι. Ο καθένας ό,τι εργάστηκε, ό,τι έκανε, θα ανταμυφθεί στην άλλη ζωή, έτσι, ναι. Αλλά γενικά, σε σχέση με τους ανθρώπους... Τα ψημιά μες στην αποθήκη. Ποια? Τα ψημιά μες στην αποθήκη στο κουτί. Όχι, δεν ξέρω, αυτό είναι μπερδεμένο θέμα, δεν ξέρω ποιο είναι. Γενικά, σε σχέση με τον ανθρώπο, έτσι, αυτά... Εντάξει, εμείς λίγο πολύ μάθαμε και από τη ζωή μας και από τους γεροντάδες, πώς να αντιδράμε γενικά, πώς να συμπεριφερόμαστε στην κάθε περίπτωση. Θέλει πολύ σοφία, θέλει πολύ σύνεση και αντίληψη και διάκριση. Έτσι. Αυτά όλα τα μαθαίνεις με τα χρόνια και μέσα από τα βιβλία, αλλά όχι όμως θεωρητικά. Γιατί κάτι το θεωρητικό, έτσι, το παίρνει ο αέρας, ο άνεμος. Έτσι. Αν δεν το ζήσεις, δεν το πράξεις, δεν το βιώσεις γενικά, κάτι που το διαβάζεις στην πράξη, γιατί η θεωρία έχει πάρα πολύ την πράξη. Διαβάζουμε κάτι και όταν έρχεται η στιγμή να εφαρμοστεί, δηλαδή να συμβεί στη ζωή μας, δεν αντιδράμε σύμφωνα με αυτό που διαβάσαμε. Γιατί θέλει δύναμη. Δηλαδή μιλάμε για υπομονή και όταν έρθουν στιγμές υπομονής δεν κάνουμε υπομονή. Έτσι. Θέλουμε να αποκτήσουμε την αρτή της αγάπης. Όταν θες να αποκτήσεις την αρτή της αγάπης, της υπομονής, της μακροθυμίας, της ελπίδας,
της ταπείνωσης, του σεβασμού, όλα αυτά θα έρθουν, θα επιτρέψει ο Θεός, εφόσον τα ζητάς, έτσι. Θα επιτρέψει ο Θεός να έρθουν τέτοιες καταστάσεις, έτσι, τέτοιες περιπτώσεις, με έναν που δεν σε αγαπάει, που σε μισεί. Μα αφού ζήτησες να αποκτήσεις αγάπη. Πώς θα λάβεις αγάπη? Από κάποιον που σε αγαπάει? Όχι. Από κάποιον που σε εχθρεύεται, που σε αντιπαθεί, που σε μισεί. Έτσι. Εάν αγαπάτε, λέει, τους αγαπώντας ημών, λέει, τι είναι ο μισθός ημών, λέει ο Χριστός. Εάν αγαπάτε, λέει, μόνο από αυτούς που σας αγαπάνε, δεν έχετε κανένα μισθό, λέει. Ποιος είναι ο μισθός σας? Το να αγαπήσεις αυτόν που σε αγαπάει είναι εύκολο. Έτσι. Το να σεβαστείς αυτόν που σε σέβεται είναι εύκολο. Το να υπομένεις αυτόν που σε υπομένει είναι εύκολο. Πρέπει να αγαπήσεις αυτόν που δεν σε αγαπάει. Ναι. Και να σεβαστείς έναν που δεν σε σέβεται. Ναι. Και να κάνεις υπομονή σε κάποιον που θα σε σκάσει. Δηλαδή μιλάμε, θα σε τρελάνει εκεί. Δηλαδή θα σε σκάσει την υπομονή. Δηλαδή είναι να κάνεις μια δουλειά οτιδήποτε και αυτό και να μην τελειώνει. Και να σου ζητάει και ένα και εκείνο και το άλλο και το παράλληλο. Πρέπει να υπομείνεις εκεί. Και να είναι και σχολαστικός και να είναι λεπτομερής και να είναι, λέει, ψήρας, να είναι έτσι από εδώ από εκεί. Άντε τελείωνε. Λες μέσα. Ναι. Και όμως αν έχεις υπομονή, είσαι απαθής. Αν έχεις υπομονή και καλλιεργηθείς, όχι αμέσως, με τα χρόνια, μετά δεν σε πειράζει αν είναι ψήρας, αν είναι έτσι λεπτολόγος, αν είναι έτσι σχολαστικός. Κάτσε και τον υπομένεις. Εντάξει, αυτές είναι αρετές. Καλλιεργούνται και αποκτώνται με τα χρόνια. Έτσι. Ο Άγιος Ιωάννης Χρυσόσμος αναφέρει μια περίπτωση γενικά πώς να αποκτάμε τις αρετές και λέει ότι αυτό το μήνα θα εργαστώ σε αυτή την αρετή. Και εργάζεσαι, προσπαθείς να αποκτήσεις αυτή την αρετή. Ωραίο. Ναι, αυτό το μήνα θα εργαστώ στην υπομονή της αγάπης. Στην αρετή της αγάπης. Μετά τον άλλο μήνα στην ταπείνωση. Που είναι το θεμέλιο όλων των αρετών. Έτσι. Στην άλλη την μακροθυμία. Στην άλλη την υπομονή. Στην άλλη, ας πούμε, την ανοχή. Έτσι. Μετά στο θυμό. Έτσι. Άμα ζητάς να σου δώσει ο Θεός έτσι αγοργησία, να είσαι αόργητος γενικά, απαθής, έτσι, πράος και αυτά, θα σου φέρει περιπτώσεις που άλλος θα θυμώνει, θα σε κάνει άνω κάτω, θα σε δουλεύει συνέχεια, καψόνια, Ναι. θα σε τρέχει από εδώ από εκεί, θα σε μαλώνει, θα σου φωνάζει. Και εσύ, ναι κύριε, θα πάω, ναι, ωραία, θα το κάνω αυτό, ναι. Πήγαινε και εκεί, θα πάω και εκεί, ναι. Μόλις τελειώσεις, πήγαινε και εκεί πέρα, σε παρακαλώ, θα πάω και εκεί πέρα. Χωρίς να σου αφήνει περιπτώσεις, διάρκεια ησυχίας, ηρεμίας, να πας να ξεκουραστείς. Ναι, και μετά από εκεί να σε κάνει και θα σου ζητήσει και κάτι άλλο και κάτι άλλο και έτσι, ναι. Και λες τώρα, τι ζήτησα από τον Θεό? Αυτό. Ορίστε. Τώρα μου το δίνει. Πώς θα το πω? Για να το εφαρμόσω. Αυτό το επέτρεψε ο Θεός. Πάντα τα πράγματα τα παίρνουμε πνευματικά. Ότι αυτό το επέτρεψε ο Θεός, εφόσον το ζήτησα, το επέτρεψε ο Θεός για να το περάσω. Για να καλλιεργηθώ. Τώρα, μπορείς να μην το καταφέρεις εξ ολοκλήρου, έτσι, 100%, αλλά και ένα 40-50% να το καταφέρεις, έτσι. Στην επόμενη περίπτωση, μια άλλη φορά, θα προσθέσεις 5%, 10% και λίγο, θα φτάσεις στο 60, στο 70, στο 80, στο 90% της κάθε αρετής. Έτσι. Δηλαδή μην μένεις να αγαπήσεις τον άλλον με την πρώτη, θα πέσεις, θα σηκωθείς, θα ξαναπέσεις, θα αποτύχεις. Και μέσα από τις αποτυχίες μας μαθαίνουμε και τα λάθη μας. Έτσι. Γιατί δεν πέτυχα? Τι φταίει που δεν πέτυχα ενώ έπρεπε να πετύχω? Αυτό, ωραία. Στην επόμενη φορά θα ενεργήσω έτσι. Τι φταίει αυτό? Γιατί εφόσον και ο Θεός φωτίζει το μυαλό, έτσι, το νου, και καταλαβαίνω. Και εσένα, μια στον κόλλο που λες και άιντε. Εντάξει. Το κύριο να το συμπαθάς πολύ. Και ο άνθρωπος καταναλώνεται αυτή του, η μονάδα του. Το τηλέφωνο καταναλώνεται και δεν θα έχει μετά να μιλήσει. Ναι. Δεν έχω πρόβλημα, μην ανησυχείς αυτό. Λοιπόν. Εντάξει, θα τον αφήσω να ξεκουραστεί κιόλας. Εντάξει, άλλο είναι αυτό. Λοιπόν. Και με τον κύριο
Νίκο, με τους άλλους ποιος είναι εκεί πέρα. Κράτα δυνάμεις. Λοιπόν, να είστε καλά, να είσαστε όλοι καλά, ο Θεός να σας βοηθάει καλά και έχουμε ετοιμάσει στον άλλο κόσμο, μη στεναχωριέσαι. Κάναμε ετοιμασίες, μη στεναχωριέσαι. Αύριο θα πάω και στο Δέσποτα να μιλήσω. Με ποιο Δέσποτα? Το Δέσποτα Ιγνάτη. Θα πάω να μιλήσω λίγο, να εξομολογηθώ, θα δω. Οπότε θα πάω να μιλήσω λίγο, θα τον δω και εκείνον. Χρειάζεται. Έτσι είναι. Θα δώσω και χαιρετίσματα. Εντάξει. Άμα είναι και αύριο μετά, θα δούμε τώρα αυτές τις μέρες θα μιλήσεις, εντάξει. Θα ξαναμιλήσετε άλλη φορά. Τώρα... Ναι, κατάλαβες ποιος είναι? Αυτός που είχε έρθει πάνω στο κελί σου. Ποιος? Ο παπάς. Ο Δέσποτας Ιγνάτιος, αυτός που ήρθε πάνω στην κερασιά, αυτός είναι. Καλά. Το θυμήθηκες? Εντάξει, συνοηθήκαμε. Καλό βράδυ, καλό ξημέρωμα. Και άμα δεν σε δω για τις γιορτές τύχει και δεν σε δω, καλή Ανάσταση. Αμήν σε όλους. Να είσαι καλά. Άντε, γεια σου πουλάκι μου. Να αφήσουμε λίγο να ξεκουραστεί, εντάξει, να είσαι καλά Μαρία. Καλό Πάσχα, καλή Ανάσταση. Ευχαριστώ πολύ. Το Θεό, λοιπόν. Αυτό. Όχι, πέτρες. Χρυσόλιθος. Χρυσόλιθος. Πώς το κάνουν έτσι? Όνυχας. Αχάτης. Αυτή ωραία είναι. Ναι, η γαλάζια πέτρα είναι πολύ ωραία. Ναι. Είναι σπάνιες αυτές τις πέτρες. Εντάξει, ναι, είναι ημιπολίτιμες. Είναι, εντάξει, κοστίζουν λίγο. Βασικά ομορφαίνουν το έργο. Έτσι. Και γίνεται ένας συνδυασμός, έτσι. Ναι, αυτά είναι δύο τελευταία έργα του Πάτε Βλάσιο, τα τσοκάνικα. Τα οποία... το πρέπει να είναι Αρχάγγελος Μιχαήλ. Ναι, και με Αγία Ελένη. Αγία Ελένη θα την πάρει ένας Ρώσος τελικά, ναι. Θα συνεχίζετε να το τελειώσετε? Ναι, εννοείται, ναι. Τελειώσαμε. Αγιογραφία, ναι. Το Γέροντα Βλάσιο. Εδώ είναι το Χριστό. Και αυτό παραγγελία για τη Χαλκίδα είναι. Απλά θα το τελειώσω λίγο. Να βάλω. Δεν έχει τελειώσει εδώ. Εντάξει, λίγο τα περβάζια γύρω-γύρω και να την περνικώσω, ναι. Εγώ είμαι Ανάσταση και ζωή. Έτσι. Ο πιστεύουν σε με, καν αποθάνει ζήσετε. Και πάσω ο πιστεύων ναι, έχει πιστεύουν σε με, που με αποθάνει στον αιώνα, ναι. Εδώ η αξιονιστή είναι τελειωμένη. Ναι, αυτή είναι τελειωμένη, ναι, αξιονιστή, ναι. Έχει έντονα χρώματα, ωραία είναι. Ο Γέρον Κλήμιος έκανε αγιογραφίες. Τον βάλανε λίγο, λέει, κάπου έτσι, οι πατέρες, αλλά δεν μπορούσε. Δεν μπορούσε. Και σε όλα ήταν πάρα πολύ. Και απλά το έκανε έτσι με ένα έξυπνο, πονηρό τρόπο. Έδιωξε πρώτα το γέροντα, το Χρυσόστομο, γιατί αν έφευγε πρώτα αυτός, φοβόταν μην μείνει ο γέροντας πίσω. Και του λέει, ας πάει αυτός μπροστά να σιγουρευτώ. Και έστειλε πρώτα τον Πάτερ Χρυσόστομο, Πάτερ Δωρόθος, και μετά ήρθε ο Πάτερ Δωρόθος. Και μείνανε εδώ έτσι, ναι. Και αυτοί τα φτιάξαν όλα. Αυτοί μας δώσανε όλες τις αρχές, γενικά τις καλογερικές συνήθειες, μας μάθανε πάρα πολλά πράγματα. Άλλοι το πήραν καλοπροαίρετα, άλλοι κακοπροαίρετα, άλλοι δεν αντέξανε γενικά την αυστηρή ζωή, την αυστηρότητα των γεροντάδων. Γι' αυτό και μετά από λίγα χρόνια άρχισαν να φεύγουν. Όπως γίνεται και παντού έτσι, σε μοναστήρια και
και έξω τον κόσμο και εδώ στα Γιώρας. Ο πρώτος έφυγε μετά από 2 χρόνια, ο άλλος μετά από 2,5, άλλος μετά από 5, άλλος μετά από 7. Άλλοι ήρθαν πολύ δόκιμοι και δεν αντέξαν, φύγανε. Αυτό είναι συνηθισμένο φαινόμενο παντού. Εδώ η Παναγία μας κάθισε, μας κατάει, αλλά έχουμε τις αρχές, το καταδύναμη, έτσι, τις αρχές και τις βάσεις των γεροντάδων. Το έχουμε βαθιά μέσα στο μυαλό μας, άσχετα που παλεύουμε, έχουμε τα πάθη μας σίγουρα, έχουμε αδυναμίες, πάθη, πέφτουμε, σηκωνόμαστε και όσο πέφτουμε θα σηκωνόμαστε μέχρι να μας βρει ο θάνατος και ευχόμαστε να μας βρει η μετάνοια. Κάνουμε ο καθένας τον αγώνα του και όσο αγωνίζει ο καθένας θα ανταμυφθεί εννοείται, εξίσου, ανάλογα. Και εντάξει, ευχαριστούμε γενικά τους γεροντάδες που μας βοήθησαν, μας δώσαν πολύ καλές αρχές και είναι όλα αποτυπωμένα στη μνήμη μας γενικά, οι συμβουλές τους, οι διδασκαλίες τους, η αυστηρή ζωή τους. Μπορεί να φύγαν όλοι οι γεροντάδες, τώρα μείναμε οι νεότεροι, μείναμε 4 τώρα και ένας δόκιμος που προσπαθεί να έρθει να μείνει. Και αυτά έτσι, περάσαμε. Εδώ οι γεροντάδες είχαν γράψει και ένα βιβλίο, την Νεοράφληση, ένα πάρα πολύ ωραίο βιβλίο, που είναι καθαρά για πολύ πνευματικούς ανθρώπους, είναι πολύ βαθύ, είναι πανεπιστημιακού επίπεδου βιβλίο, η Νεοράφληση, που μιλάει καθαρά και για την ευχή, προσευχή, την ευχή, την εξωτερική προσευχή, την καρδιακή προσευχή, τη μηχανική προσευχή, την καρδιακή, την νοοκαρδιακή, έτσι, γιατί έχει διάφορα στάδια η ευχή. Και όλα αυτά οι πατέρες τα μάθανε, τα καλλιεργήσανε, τα διδαχθήκαν, τα καλλιεργήσανε, τα ενεργήσανε γενικά στην πράξη, τα εφαρμόσανε έτσι και τα είχα μάθει, είναι παρμένα από τους Αγίους Πατέρες, από τη Φιλοκαλία και από κάποιους Ρώσους Αγίους. Πολύ λίγοι πλέον ασχολούνται με την ευχή, γιατί ο Γεροκλήμης εδώ πέρα ήταν πρότυπο αρετής, ενώ ήταν αγράμματος, ήξερε τόσο καλά τους κανόνες του πηδαλίου, το να διδάσκει, να συμβουλεύει, ήταν δάσκαλος της ευχής. Ο Γεροκλήμης ήταν ένας από τους μεγαλύτερους δασκάλους του Αγίου Όρους, της ευχής, ναι. Ήταν πατέρας της καρδιακής νοεράς προσευχής. Μέχρι που κοιμήθηκε, που τον γεροκούμουσα περισσότερο είμαι κοντά του, γι' αυτό και έμαθα πολλά πράγματα, είχε την ευχή στην καρδιά. Είχε στο νου, δηλαδή μέχρι και τελευταίο μήνα. Ήταν έτσι, η ευχή μέσα, ριζωμένη η ευχή μέσα του. Ναι. Και γιατί ήταν μεγάλος δάσκαλος της πατέρας της ευχής, γιατί μου λέγανε και οι πατέρες και εδώ, αν και πρόλαβα την τελευταία παρέα που ερχόντουσαν εδώ πέρα, ερχόντουσαν από τα μοναστήρια. Μεγάλες παρέες που το μάθανε από πολλά μοναστήρια. Μιλάμε γκρουπ ολόκληρα, 10, 15, 20 άτομα και καθόντουσαν έξω και τους μιλούσε για την ευχή και για την καλογερική, για τα πατερικά, αλλά και πολύ περισσότερο για την ευχή, το πώς κατορθώνεται και πώς μπορεί κάποιος να ενεργήσει και να εφαρμόσει γενικά την ευχή. Έτσι. Κάποια στιγμή που ήμουν εδώ πέρα ανεβαίνουν μια μεγάλη παρέα και ξαφνιάστηκα. Λέω, τι είναι όλοι αυτοί, λέω. Και κατάλαβα ότι ήρθαν για το γέροντα και καθίσαν γύρω-γύρω, όπως είναι η γλώσσα με τα κλωσόπουλα, έτσι, γύρω-γύρω, έτσι, ναι. Και ήταν πολύ έτσι, μια ευχάριστη ατμόσφαιρα και εγώ καθόμουν από μακριά και άκουγα έτσι, τη μελήρητη δασκαλία του. Γιατί οι γεροντάδες βγάζανε από τα λόγια τους, βγάζανε μέλι τα λόγια τους, ήταν τόσο βαθιά, τόσο ζουμερά, ας πούμε, ναι, με ουσία, έτσι. Γιατί αυτά που διδάσκανε, έτσι, που συμβουλεύανε, τα εφαρμόσαν πρώτα στη ζωή τους. Πρώτα τα εφαρμόσανε και μετά τα διδάξανε. Είναι αυτό που λέει ο Χριστός, έτσι. Ο ποιήσας και διδάξας. Ο ποιήσας και διδάξας. Αυτός που κάνει και διδάσκει. Σε αντίθεση με πολλούς που έχουν το χάρισμα, αλλά στην πράξη λίγο χωλένουν. Δεν εφαρμόζουν αυτά που διδάσκουν. Έτσι, ναι. Τέλος πάντων. Και έτσι λίγο μας μάθαν πολλά πράγματα και αυτά οι γεροντάδες και έχουμε την ευλογία τους
που αξιοθήκαμε γενικά να τους γυροκομίσουμε, να τους φροντίσουμε, να τους καθαρίσουμε, να τους πλένουμε, να τους ταΐσουμε. Και ειδικά στα τελευταία χρόνια είναι αυτό που λέει ο Χριστός, ότι για τον Απόστολο Πέτρο λέει, όταν είσαι νεότερος, λέει, εζώνιεσαι αυτόν και περιπάτησε όπου ήθελες. Όταν δεν γυράσκεις, λέει, άλλο σε ζώσει. Θα σε ζώσει, θα σε ντύσει δηλαδή. Όταν ήσουν νεότερος, πετούσες. Ναι. Έκανες τα πάντα, ναι. Και όπου ήθελες, ναι. Όταν γυράσεις όμως, λέει, εκτενείς τα σχήρα σου, λέει, θα απλώσεις τα χέρια σου και θα σε ντύνουνε. Λίγο το ένα, λίγο το άλλο αυτό. Και θα σε ταΐζουν, όπως ας πούμε θυμάμαι το γέρο του πατεφρόσωνα. Το ζάισε σαν μικρό παιδί. Πώς ταΐζουν τα μικρά παιδιά με το κουταλάκι. Έτσι, ναι. Και είναι όμορφο πράγμα, είναι πάρα πολύ όμορφο γενικά να γεροκομίσει γεροντάδες. Και το είχαν παλιά οι γεροντάδες, μου έλεγε ο Γεροκλήμης, οι παλιοί γεροντάδες το είχαν σαν αξιοπιστία γενικά και σαν αρετή, ότι το είχαν έτσι σαν σπουδαίο πράγμα, μοναχό, αυτός ο μοναχός που γεροκομεί γέροντα. Είναι σε άλλο στάδιο, δηλαδή θέλω να πει ότι είναι πολύ πιο δύσκολο, έτσι, γιατί δεν μπορούν όλα να γεροκομίσουν. Όλες αυτές τα πλησίματα αυτά, το φαγητό, την υπομονή, τις ιδεοτροπίες τους, τις ακαθαρσίες τους. Γιατί και ένας γέροντας όταν στα τελευταία του είναι γεμάτο ιδιοτροπίες, παραξενιές. Αυτά πρέπει να τα παίρνουμε σαν ένα παιδί. Να μην τα παίρνουμε σαν σοβαρά, γιατί αλλιώς θα τρελαθούμε. Πρέπει να πάρουμε μετά ψυχοφάρμακα. Πρέπει να τα παίρνουμε όλα έτσι, αψήφιστα. Όχι σαν σοβαρά, γιατί είναι γεροντάκι. Το παθαίνει άνοια, το μυαλό αρχίζει να υπολειτουργεί, έτσι. Βγάζει ιδιοτροπίες, βγάζει παραξενιές και απλά κάνει σαν να μην συμβαίνει τίποτα. Δεν τα δίνει σημασία και απλά τον φροντίζεις, έτσι, ναι. Και ήταν μεγάλη ευλογία γενικά που και εδώ οι πατέρες που βοηθήσαμε όλοι, που γεροκομίσαμε εδώ τους γεροντάδες. Σίγουρα πήραμε και ευχές και ευλογίες, γιατί παρακαλέσαμε στα τελευταία τους να εύχονται για μας και για άλλους, αλλά και για μας, για την άλλη ζωή, ώστε να μας αξιώσει ο Θεός, που είναι η μεγαλύτερη από τις ευχές που έχω κάνει και εγώ προσωπικά. Αυτό που θέλω είναι όταν φύγω από τη ζωή, να μας βοηθήσει η Παναγία, να με συνδέψει, να συναντήσουμε τους γεροντάδες. Να πάμε εκεί που βρίσκονται. Να πάμε να τους συναντήσουμε. Να μην πάμε αλλού. Να τους βρούμε, να τους συναντήσουμε όπως είμαστε εδώ ενωμένοι σαν κοινόβιο, έτσι. Να πάμε και εμείς στην παρέα τους, εκεί στον Παράδεισο, έτσι, κοντά τους. Και πιστεύω ότι οι γεροντάδες, ότι το νιώθω, πιστεύω γενικά ότι έχουν παρεσία, γιατί ήταν κατά πάντα ορθόδοξοι, ενάρετοι, εγκρατείς, και ότι πρεσβεύουν το ταχίνι, όταν το αφήσει πολύ καιρό βγάζει πάνω ένα λάδι. Μπορώ, λέει, πάτερ, λέει, να πάρω από το ταχίνι, το οποίο επιτρέπεται να το τρώμε, το ταχίνι, αλλά άμα αφήσεις για πολύ καιρό, βγάζει το λάδι. Επιτρέπεται, λέει, μπορώ να πάρω, λέει, το λάδι από το ταχίνι και να αφήσει τη μάζα, την υπόλοιπη μάζα, που είναι πηχτή πλέον, να μαγειρέψει. Λέω, ποιον κοροϊδεύεις, εμένα ή το Θεό? Δεν επιτρέπεται, λέω, τι. Άμα τότε πάρε και μερικές ελιές, λιώστες, να βγάλεις λάδι. Δεν είναι αυτά, είναι εντάξει, έτσι, λίγο πειρασμικά, είναι πειρασμικές ιδέες, έτσι. Αυτό. Μετά τη μεγάλη εβδομάδα, τις υπόλοιπες εβδομάδες, ναι, είπαμε Αλάδοτο. Τώρα τη μεγάλη εβδομάδα είναι λίγο πιο αυστηρή. Το είχα πει και σε άλλο αδελφό. Τη μεγάλη εβδομάδα έχουμε, εκτός ότι την πρώτη εβδομάδα έχουμε και ξεροφαγία. Όλη τη μεγάλη εβδομάδα. Ναι, έχουμε ξεροφαγία, ναι. Ξερούς καρπούς και τέτοια. Ναι, ξερούς καρπούς, ψωμί, νερό, φρούτα και τέτοια, ναι. Ναι, από ότι ναι, το άπειρο, χωρίς πυρ, χωρίς φωτιά. Όπως και τη μεγάλη εβδομάδα. Και εκεί έχουμε ξεροφαγία, με σίκα, σταφίδες, δαμάσκηνα, ξερούς καρπούς, φρούτα, νερό και τέτοια, ναι. Τώρα τη Μεγάλη Πέμπτη, έτσι να το ξέρουν, γιατί πολλοί δεν το ξέρουν, ναι. Τη Μεγάλη Πέμπτη μας είπαν εδώ οι πατέρες και το γράφει και το τυπικό, η ανάμνηση του μυστικού δείπνου, έτσι, που ο Χριστός μας παρέδωσε τα Άγια Μυστήρια, το σώμα και το αίμα του, έτσι, τον άρτο και τον ίνο. Η ανάμνηση του μυστικού δείπνου
μαγειρεύουμε εκείνη τη μέρα. Φτιάχνουμε φαγητό. Όπως συνέφαγε ο Χριστός με τους Αποστόλους, έτσι. Φτιάχνουμε φαγητό. Συνήθως φτιάχνουμε φακές για να πιούμε το ξύδι. Που ο Χριστός όταν ζήτησε διψό και αντί για νερό του δώσανε ξύδι. Τόσο αχάριστος λαός. Με μεγημένο λέμε τα χολής. Ναι. Και βάζουμε συνήθως φακές, βάζουμε και ξύδι μέσα και πίνουμε ένα ποτήρι κρασί. Επιτρέπεται. Ναι, τη Μεγάλη Πέμπτη μόνο. Μισό, ένα, όχι παραπάνω. Ποτήρι κρασί. Είναι υποχρεωτικό για να συμμετέχουμε κι εμείς ενεργά. Έτσι, σε αυτό που παράδοσε ο Χριστός. Έτσι, επιτρέπεται, δεν είναι αμαρτία, γιατί πολλοί το θεωρούν, και αυτό δεν είναι ωραίο, να θεωρούν ότι υπερβαίνουν, ότι είναι καλύτεροι, ότι δείχνουν ότι παραβιάζουν κάτι. Και λέω, όχι, εγώ δεν θέλω. Μα το λέει ο κανόνας. Αυτό το όχι είναι πειρασμικό. Αφού σου το επιβάλλει η Εκκλησία, έτσι, και δεν διατρέχει κανένα κίνδυνο στον κανόνα του, εσύ άρα με το όχι σου βγαίνεις πάνω από τον κανόνα. Εγώ δεν το κάνω, λέει. Και δεν λέμε για κάποιον που παίρνει φάρμακα, έτσι. Για κάποιον που νομίζει ότι είναι παράβαση. Μα αφού το λέει η Εκκλησία, η Εκκλησία θα έδινε κάποιο κανόνα παραβατικό. Όχι. Δηλαδή, θα έχει καθιερώσει κάποιο κανόνα η παράβαση. Όχι, φυσικά. Το επιτρέπει. Γι' αυτό καλό είναι να μην βγαίνουμε πάνω από τους νόμους. Έτσι, πάνω από τους κανόνες και τους νόμους της Εκκλησίας. Άρα την Πέμπτη, ναι. Χωρίς λάδι όμως. Αλάδοτο. Ναι, αλάδοτο. Ναι. Κάποιοι το είχαν και αυτό, σε κάποια μέρη τρώγαν λάδι, αλλά όχι. Δεν λέει για λάδι, μόνο λέει για μαγειρεμένο φαγητό. Τη Μεγάλη Παρασκευή, λέει ο κανόνας, ότι είναι τόσο μεγάλη φρικτή ημέρα, έτσι, που τρέμουν τα σύμπαντα, είναι τόσο πένθυμη ημέρα που έχουμε τη Σταύρωση του Χριστού, έτσι, όπως είπε ο Άγιος Γρηγόρης, νομίζω, ή Θεός πάσχει ή το παν απόλυτε, έτσι. Αν αυτό που πάσχει είναι Θεός, τότε όλα είναι χαμένα, απόλυτα χαμένα, έτσι. Δηλαδή, ότι εκείνη τη μέρα πάσχει ο Θεός, έτσι. Και εκείνη τη μέρα είναι αυστηρή αργία και αυστηρή νηστεία. Δεν δουλεύουμε, δεν κάνουμε τίποτα, έτσι, και δεν τρώμε κανονικά τίποτα, και λέει ο κανόνας ότι μόνο, λέει, για τους ασθενείς, για αυτούς που είναι ασθενείς, καταλήγουμε, μπορεί να φάνε ψωμί και νερό. Να πιούνε νερό και να φάνε ψωμί. Αυτό, ψωμί και νερό. Τίποτα άλλο. Για τους ασθενείς. Όσοι όμως μπορούν, κάνουν κάτι τίποτα. Για να συμμετέχουν και αυτοί. Ούτε νερό. Ούτε νερό. Εκείνη τη μέρα ούτε νερό. Κανονικά. Όσοι μπορούν. Όσοι δεν μπορούν, εντάξει. Και η εργασία, αν ο Χριστός, όπως το είχα ξαναπεί, αν ο Χριστός πήρε το Ευαγγέλιο, το μαστίγιο, ναι, που μέσα στο ναό του Σολομώντα, που πουλάγανε τα περιστέρια και τα χρυσά και τα λίρες και αυτά και κάνανε εμπόριο μέσα στο ναό, και πήρε το μαστίγιο και τα πέταξε όλα κάτω, έτσι, και απόρρισαν οι Εβραίοι, λέει, με ποιο δικαίωμα τα κάνεις αυτά, λέει, ποιος είναι αυτός? Επίσης, λέει, τον οίκο του πατρός μου οίκο εμπορίου. Κάνατε, λέει, τον οίκο το σπίτι του πατέρα μου, λέει, έτσι, το ναό, το κάνατε σπίτι, οίκο εμπορίου και σπήλαιο ληστών, έτσι. Αν εκείνη τη μέρα δηλαδή που το κάνατε, τα γκρέμισε και τα έκανε όλα, πόσο χειρότερο είναι την μεγαλύτερη στη μέρα που σταυρώθηκε ο Θεός, να κάνουν εμπόρια, να εμπορεύονται, έτσι. Και αν, ας πούμε, όπως λέει ο Κοσμάς, ότι το κέρδος της Κυριακής, το κέρδος, λέει, της Κυριακής είναι καταραμένο, λέει, και να μην το βάλετε, λέει, στα σπίτια σας. Είναι καταραμένο, λέει, το κέρδος της Κυριακής. Αν το κέρδος της Κυριακής είναι καταραμένο, το κέρδος της Μεγάλης Παρασκευής είναι 3 καταραμένο. Και το λέω έτσι κοφτά, ναι. Και όποιος το κάνει λόγω ίσως δημοσίου και έτσι, είχε πει μια εναλλακτική λύση ο γέροντας, ό,τι βγάλουνε, που κανονικά είναι και για την Κυριακή, αλλά λέμε για τη Μεγάλη Παρασκευή, ό,τι κέρδος βγάλουνε, να το δώσω ελεημοσύνη. Να μην μπει στο σπίτι τους καθόλου. Τη Κυριακή όταν ξεκινάει η Μεγάλη Εβδομάδα. Όχι, λέω για τη Μεγάλη Παρασκευή. Ό,τι αναγκαστικά να δουλέψουν κάποιοι, το κέρδος της Μεγάλης Παρασκευής να μην το βάλουν. Να φύγει η ελεημοσύνη. Να μην κρατήσουν ούτε 1 ευρώ, τίποτα.
Εδώ λέει ο Άγιος Κοσμάς για το κέρδος της Κυριακής κιόλας, να μην το βάλετε στα σπίτια σας. Και είχε πει και γι' αυτό ο γέροντας, ότι ή να το δώσουν όλο, αν μπορούνε, ο πιο ενάρετος και πιο πιστός και ευλαβής θα το δώσει όλο, το κέρδος της Κυριακής. Αλλά ή δυνατόν, λέει, μέχρι το 1/10. Συγγνώμη πατέρα, ποιας Κυριακής? Της μεγάλης που ξεκινάει? Όλες τις Κυριακής. Α, όλες τις Κυριακής. Της κάθε Κυριακής. Της κάθε Κυριακής. Το κέρδος της κάθε Κυριακής. Ο Άγιος Κοσμάς ο Τελός δεν αναφέρει για κάποια συγκεκριμένη Κυριακή. Το κέρδος της κάθε Κυριακής είναι καταραμένο. Και λέει ο γέροντας εδώ πέρα, έστω το 1/10. Όπως ο Φαρισαίο που έλεγε από 100 πάντα ως 8 κλπ. Έτσι. Αυτό. Τουλάχιστον το 1/10. Ή όποιος είναι πιο πιστός, όλο το κέρδος, έτσι είναι. Γι' αυτό είναι μεγάλη αμαρτία το εμπόριο τη Μεγάλη Παρασκευή. Πολύ μεγάλη αμαρτία. Μου είπαν κάποιοι γνωστοί μου, να λέει ο οι σύλλογοι των καταστημάτων, δίνουν το δικαίωμα και αυτό μέχρι τις 12. Δεν σε χλαμάρες, κουταμάρες. Δεν έχει καμία σχέση, έτσι, οι νόμοι των εμποροσυλλόγων αυτών των καταστημάτων με τη Μεγάλη Παρασκευή. Καμία. Δεν μπορούν να ανακατεύονται σε πράγματα που δεν τους επιτρέπουν. Δεν επιτρέπεται δηλαδή. Δεν μπορούν να ανακατεύονται σε πνευματικά ζητήματα. Έτσι. Αυτό είναι νόμος της Εκκλησίας. Γιατί είναι φρικτή ημέρα. Εντάξει, για τις άλλες μέρες, αργίες και αυτά δουλεύουν, εντάξει, αναγκαστικά. Αλλά τουλάχιστον ένα σεβασμό στη Μεγάλη Παρασκευή. Έτσι. Το Μεγάλο Σάββατο δεν είναι αργία, ούτε η Μεγάλη Πέμπτη. Οι άλλες μέρες δεν είναι αργία. Εντάξει, αυτό είναι. Τέλος πάντων. Και η νηστεία αυτή είναι. Μετά το Μεγάλη Παρασκευή τίποτα, το Μεγάλο Σάββατο πάλι ξεροφαγία. Εδώ οι πατέρες βάζανε. Πιστεύετε, Σταμάτα εσύ τώρα. Καλέ μη φωνάζει. Ακούγεται. Δεν μπροστά τα μωρά, έτσι. Φωνάζει λες και είναι μόνη της. Ήταν Περίμενε να κάνουμε μία ερώτηση στον μπαμπά. Μία. Μπαμπά. Ακούω. Ποια αγαπάτε κύριε? Εμένα ή τη θεολογία? Ποια αγαπώ πιο πολύ? Ναι. Όλες το ίσιο. Όλες το ίδιο. Όλες το ίδιο. Αλλά... Δεν σε βλέπω όμως τώρα, δεν σε βλέπω. Δεν με βλέπεις. Δεν με βλέπεις γιατί δεν φοράς γυαλιά. Έλα, τώρα σε βλέπω, έλα. Μπράβο. Ήθελε κάτω που σε... Δεν φοράς γυαλιά. Αν τα κάνω λέμπα τώρα. Κατάλαβες τώρα και εσύ είμαστε Άμα η θα το Θεολογία γυρίσω, και η Μαρία. δεν θα βλέπει ο πατρινικός όρκος. Ναι. Θεολογία, Μαρία. Ο Ανδρέας ακόμα δεν μπήκε, γιατί ήταν να μπει και αυτός, αλλά μάλλον δεν μπορεί τώρα να μπει. Είναι σε βάρδια. Μάλλον σε βάρδια είναι. Ναι. Αυτός μπορεί να έρθει και θα τον δει από κοντά. Ναι. Όχι μόνο αυτό. Μάλλον. Εσύ γιατί δεν έρχεσαι, Μαρία, γιατί δεν έρχεσαι εσύ εδώ, στα Άγιον Όρος. Θα σε κάνουμε μοναχό. Σαν την Αγία Θεοδόρα. Δεν επιτρέπεται να έρθω. Δεν επιτρέπεται. Όχι. Και εγώ μέσα εκεί πέρα το ίδιο κάνω. Βλέπεις. Ναι. Ποιο? Μιλάτε όλοι μαζί και δεν καταλαβαίνω. Την αδελφή Δαμιανή την Δαμιανή αδελφή. Δαμιανή. Την έχω ακούσει αλλά δεν τη θυμάμαι. Δεν τη θυμάμαι το πρόσωπό της. Έλα, δεν σε Δαμιανή λίγο ένα λεπτό. Α, τώρα θα έρθει. Είναι αυτή που ήμασταν στο μοναστήρι του Παναγιώτη Γοργοϊππίκο μαζί. Έλα, θα έρθει να σε δει κι αυτή. Έλα το. Έλα βρε τώρα. Έλα, να. Ευλογείτε, τι κάνετε? Γεια σου πουλάκι μου, τι κάνεις? Τι κάνεις, καλά είσαι? Καλά. Δεν είσαστε μοναχοί, γυναικείο μοναστήρι είναι εκεί μέσα. Εκεί μέσα είναι γυναικείο μοναστήρι. Ναι, όλοι μαζί. Θεολογία. Θεολογία. Δεν θυμάται τα εγγόνια του. Μια χαρά θυμάται. Τι να σου πω τώρα. Αυτή πρέπει
να είναι πιο μικρή από τη Μαρία. Ποια, ναι. Η φιολογία. Ναι, μικρή είναι. Πάρω τηλέφωνο, αλλά δεν μπορώ να σε δω στην τηλεόραση, κατάλαβες. Ναι. Θα σε ξαναπάρω, αλλά δεν έχω να σε δω έτσι. Έλα προσωπικά. Προσωπικά δεν μπορώ. Γιατί? Να πούμε τον Αντρέα να σε βγάλει έξω. Όχι. Θα χάσει το Ο μισθό. Ανδρέας μέσα και θα σας βγάλει. Θα χάσει το μισθό, Να σε κάνουμε καλά, να μην πονάς. Ναι. Όλα πάνε καλά. Τι κάνει λέει? Να ξεκουράσεις. Εδώ έχουμε και τον Νικόλα, τον ξέρετε? Τον ξέρετε τον Νικόλα? Έχει μια κιλάρα. Πάρα πολύ κύριε Νίκο. Έχει μια κιλάρα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μια κιλάρα. Να είστε καλά. Κάθε εβδομάδα. Δεν ακούω. Άκουστε με. Σε ακούω. Να κάνεις προσευχή για τον κύριο Νίκο, γιατί αυτός μας έβαλε τώρα στο τηλέφωνο. Εγώ να μιλήσουμε. άκου τι απάντηση. Να κάνεις προσευχή. Άκουσε τι απάντηση θα σου δώσω. Η προσευχή μου είναι: Κύριε ημών Ιησού Χριστέ του Θεού, βοήθησε το μοναστήρι των μοναχών, πώς λέγεται, Γοργοεπίκος, που βρίσκεται στην Αθήνα. Αυτό είναι. Πού βρίσκεται? Στην Αθήνα. Στη Λαμία. Λοιπόν, και σας πιάνω όλους μέσα. Όλους μέσα. Θα μαζευτούμε όλοι και θα κάνουμε ένα γλέντι. Στην άλλη ζωή. Πάμε στον άλλο κόσμο και μας έχει και έτοιμο μέρος. Ναι. Τέτοια να μου λέει για μένα να με φτιάχνει την ψυχή. Μπάτσι. Γιατί όλοι οικογενειακός, όλοι. Εγώ, κοίταξε, εγώ ξέρω ένα μυστικό, το οποίο με το αποκάλυψε ο Πανάγαθος Θεός εδώ και πολύ καιρό. Δεν σας το λέω, όταν θα έρθετε θα σας πω να το. Τώρα δεν σας λέω τίποτα. Πώς θα έρθουν? Δεν μπορούν να έρθουν. Θα έρθετε, σαν ψυχή θα έρθει. Οι ψυχές δεν πάνε. Θα το γράψει η Διαθήκη να σας το στείλουν, θα το κρατήσουμε έτσι. Λοιπόν, κοίταξε να δεις, όταν θες να πεις ένα μυστικό και δεν μπορείς να το πεις, κάθεσαι και το γράφεις και λες αυτό θα το δώσετε να το διαβάσουν τα παιδιά μου όταν εγώ θα φύγω. Μπράβο. Και αυτό γίνεται. Εσύ το μυστικό και τελείωσε. Πώς θα μας το πεις? Βέβαια. Τέτοιες περιπτώσεις έχω. Μπράβο, να μας το πεις όμως, έτσι. Θα σας το πω και θα σας το πω και θα το δείτε. Θα το πεις σε μένα, με και το λέω. Θα είναι πολύ σύντομα. Να αρχίσω τα αλεξοτανίλα. Έλα τώρα, έλα, ηρέμησε. Κύριε Νικό. Ναι. Η πληγή του είναι πολύ μεγάλη. Δεν είναι μικρή. Γιατί όμως, από τι άνοιξε τώρα? Κατάκληση είναι. Κατάκληση. Είναι κατάκητος. Φυσικό είναι να γίνει. Δεν ανοίγουν τόσο εύκολα, παιδί μου. Εμείς έχουμε 6 χρόνια κατάκητη και δεν έχει ανοίξει. Προσέχουμε. Λογική μου. Ο μπαμπάς δεν έχει κρέαση πάνω του. Άιντε τώρα. Λοιπόν. Τώρα δυνάτησε, τελευταία, εντάξει. Άντε κύριε Νίκο, να μην σας καθυστερούμε, γιατί θέλετε να φύγετε. Πιστεύω ότι... Και φύγε άμα θες, εγώ θέλω τον παπά μου. Να σας κάνω και μια ερώτηση τώρα. Δεν μου λέτε, παρακαλώ, διαβάζετε Καινή Διαθήκη το Τρεμπέλα? Διαβάζουμε. Το Τρεμπέλα. Πώς τη διαβάζετε? Εγώ διαβάζει, η Μαρία δεν ξέρω τι κάνει. Θα το πετάξει και εσύ να μην χάσει, να πάμε σε άλλη συζήτηση και εκεί. Γιατί μόνο τρεμπέλα είναι. Τι δεν το λέει. Έχει και άλλες καινούριες διαθήκες, εντάξει. Ο πρώτος και γερός είναι αυτός. Κύριε Νίκο, διαβάζουμε. Όλοι... Ακούω. Δώστε ένα φίλι από μένα. Μάγια.
πολλές φορές με αγάπη, να ξέρετε, τον αγαπάω πάρα πολύ. Τον Πατέρα Νικηφόρο. Γιατί και αυτόν Νικόλα το λένε. Μου έχουν δείξει και τα βιντεάκια σας εκεί που από άλλες φορές που έχετε πάει. Μου τα έχουν δείξει τα παιδιά και σας ξέρω. Μπράβο. Κάποια στιγμή όμως να βρεθούμε και από κοντά. Θα βρεθούμε, μη στεναχωρείς. Όχι, με τον Νικόλα λέει. Πρώτα ο Θεός. Α, με τον Νικόλα. Λοιπόν, άντε τώρα να σας κλείσουμε γιατί θέλετε και εσείς να φύγετε. Δεν θέλετε να φύγετε. Εντάξει, πείτε κάτι στο Πατέρα Νικηφόρο, κάτι που θέλετε να πείτε. Εγώ θα το ξαναπάρω και πάλι, αλλά απλά δεν μπορώ να τον δω. Τώρα τον Κάνει έδειξε. υπομονή όσο μπορείς, Τώρα κάνει υπομονή, θα τώρα σας με στείλω βλέπεις. κάτι πραγματάκια. Τώρα με βλέπεις. Ναι, σε βλέπω. Με βλέπεις τώρα. Ναι, σε βλέπω. Εγώ είμαι ηθολογία, έτσι. Μακριά και πηγαίναμε κάθε Κυριακή 50 χιλιόμετρα από το σπίτι μας. Με το λεωφορείο πηγαίναμε για να εκκλησιαστούμε. Ήμουν τότε 6 χρονών, μέχρι να πάω στο σχολείο. Από εκεί όταν πήγα στο σχολείο έμαθα και τα ρώσικα μετά, γιατί μιλάγαμε ποντιακά μέσα στο σπίτι. Και καθώς πήγα στο σχολείο μετά, δεν πήγαινα πιο συχνά στην εκκλησία και έτσι τελείωσα το σχολείο, παντρεύτηκα και ήρθα στην Ελλάδα. Και στην Ελλάδα πάλι ήρθα πιο κοντά ακόμα στην πίστη το 2013 όταν ήρθα στο περιβόλι της Παναγιάς. Εδώ ξεκίνησα να ζω εντελώς διαφορετική, γιατί πριν ήταν πολύ δύσκολες καταστάσεις. Κοιμόμουν στην Ταλίκα, πήγαινα στο εξωτερικό, άγχος, πολλή δουλειά έτσι. Ήταν ένα επάγγελμα για ήρωες. Αλλά βλέπω τόση ταλαιπωρία έχεις, αλλά είσαι γεμάτος. Πάντα έτσι. Όταν ήμουν μικρός δεν ήμουν έτσι. Ήμουν πολύ έτσι αδύνατος. Πολύ αδύνατος. Μετά όταν τα 18 και μετά που παντρεύτηκα, εκεί ξεκίνησα να παίρνω κιλά. Μέχρι τώρα εντάξει τελευταία έπαθα και έφραγμα και με τα χάπια με αυτά εκεί έχω εξελιχθεί, δηλαδή πήρα παραπάνω κιλά ακόμα. Εγώ έχω περάσει προβλήματα σοβαρά, δυστυχώς, αλλά θέλοντας, αλλά μη θέλοντας, αλλά θέλοντας οι άνθρωποι και δημιουργήσαν προβλήματα και καταστάσεις. Αυτή είναι η αλήθεια. Όταν, πατέρα Νικηφόρη, όταν συναντιέται ένα πρόβλημα το οποίο πώς μπορείς να το ξεπερνάς, γιατί κάποια σου έρχεται ένα βουνό ας πούμε και δεν ξέρεις πώς να το κάνεις και κάπως απογοητεύεσαι και αγανακτίζεσαι. Τους πειρασμούς και όλες τις δοκιμασίες που συναντάς στον δρόμο, πώς μπορεί ένας άνθρωπος να το ξεπερνάει? Ο μόνος τρόπος είναι να διαβάζεις Καινή Διαθήκη, όλα τα εμπόδια τα πάει στην άκρα, η Καινή Διαθήκη. Αλλά είναι το θέμα ότι θέλει να διαβαστεί και να κρατηθεί σύμφωνα με το σύστημα εκείνο που μπορεί να προχωρήσει. Αν πιάνει λίγο και το αφήνει, πιάνει από εκεί λίγο και το αφήνει, πιάνει από την άλλη λίγο και το αφήνει, δεν μπορεί να προχωρήσει έτσι. Κατάλαβες. Αυτή είναι η κατάσταση. Τους είπες ότι θα μείνετε εδώ απάνω. Τώρα θα έρθουν τα παιδιά, πήγαν να προσκυνήσουν στην Αγιάνα, έρχονται και αυτοί. Είναι οι άλλα δύο παιδιά μαζί μου, δύο είναι άρα παιδιά. Και εγώ ξέχασα τη τσάντα μέσα στο βαπόρι. Τι να κάνω. Και τώρα? Θα τη βάλει ο Λάζαρος τώρα, του πήρα τηλέφωνο. Πήρες τηλέφωνο. Ναι, θα το βάλει στην Αρσενά, θα το ανεβάσει ο Ηλίας μετά ο Αγωγιάτης. Θα την ανεβάσει πάνω. Τι να κάνεις? Πατέρα Νικηφόρη,
Πώς μπορείς να πολεμήσεις με τους λογισμούς? Καμιά φορά έρχονται κακοί λογισμοί αυτά. Τι προσευχή πρέπει να λέμε? Πρέπει να έχεις εμπιστοσύνη πρώτα στο Θεό. Διαβάζεις Καινή Διαθήκη σταθερά, να έχεις αίσθημα της Καινής Διαθήκης, να τη χωνέψεις, να δημιουργηθεί η οικειότητα πνευματική κοντά στο Θεό. Λοιπόν, και σύμφωνα με αυτή να προχωράς. Γιατί άμα δεν κάνεις έτσι, δεν μπορείς να στηριχθείς. Πού θα στηριχθείς? Θα στηριχθείς μονάχα στο Θεό. Αλλού δεν μπορείς να στηριχθείς. Μόνο εκεί. Προσευχούλα. Ποια είναι η πιο ιδανική προσευχή που μπορεί να πει ένας... Η πιο ισχυρή προσευχή είναι το κουμποσκήνι. Να είσαι ένα κουμποσκήνι και να κάνεις προσευχή την Αγία Τριάδα, την Παναγία, στην αδελφότητα, στον εαυτό μας, με τι τρόπο θα τα αντιμετωπίσεις αυτά. Και να είσαι ειλικρινής απέναντι στην πίστη, για να μπορέσεις να προχωρήσεις και να αισθάνεσαι στον εαυτό σου χαρά και εφροσύνη. Δηλαδή η Καινή Διαθήκη θέλει διάβασμα συστηματικό. Αν δεν κάνεις συστηματικό αυτό διάβασμα, δεν μπορείς να την καταλάβεις την Καινή Διαθήκη. Δηλαδή, σήμερα θα μείνετε απάνω, και πότε σκέφτεστε να φύγετε? Το Σάββατο. Πρώτο ο Θεός. Δηλαδή. Και πού θα πας? Πάλι στο ίδιο μέρος εκεί? Εδώ θα είμαι, εδώ. Το Σάββατο θα φύγω, θα γυρίσω Αθήνα. Στην Αθήνα? Ναι, εκεί μένω εγώ. Αθήνα μένω. Μάλιστα. Και αυτή η ισχυρή προσευχή για την Αγία Τριάδα που αναφέρατε εσείς, ποια είναι, πώς τη λέμε? Ποια? Για την Αγία Τριάδα. Αυτό το Κύριο Ιησού Χριστέ για το ελέησον ημάς. Αγία Τριάς ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Υπεραγία Θεοτό και σώσον ημάς. Άγιοι του Θεού πρεσβεύσατε περί ημών. Και υπάρχουν και ιδιαίτεροι Άγιοι, με τους οποίους θα κάνεις και με εκείνους προσευχή ιδιαίτερη. Έτσι και με αυτόν τον τρόπο θα προχωράς. Άμα δεν έχεις σύστημα, δεν μπορείς να προχωρήσεις μπροστά. Δεν μπορείς. Και το σύστημα αυτό το λαμβάνεις από διαβάζοντας την Καινή Διαθήκη. Ναι. Καινή Διαθήκη είναι το βασικό βιβλίο. Ό,τι βιβλίο και να διαβάσεις δεν έχει αξία όσο έχει η Καινή Διαθήκη. Η Καινή Διαθήκη είναι το πάνω. Μένει εκεί ακίνητος ο άνθρωπος στην πίστη και στην αγάπη του Θεού. Εγώ χτύπησα και ξαναχτύπησα, χτύπησα και ξαναχτύπησα και γέμισα χτυπήματα απάνω στο σώμα μου. Δεν κάνει όμως ζέστη. Άναψε τη σώμα και ζέστη δεν κάνει. Πότε την έχω κλείσει εγώ. Εσείς το κρυώνετε να σας βάλω κουβέρτα πάνω? Ξέρω εγώ, βάζει μια κουβέρτα. Έχει καμία κουβέρτα εδώ. Όχι, έχει τις... Όχι.
Υπάρχει ένας νόμος για τους μοναχούς που λέει ότι μόνο αν πας να πεθάνεις και εν καιρό πολέμου και δεν έχεις να φας κάτι, τότε προκειμένου να πεθάνεις, γίνεται μια οικονομία να φας λίγο. Μόνο σε αυτές τις περιπτώσεις. Και αρρώστια. Αν και δεν έχεις να πεθάνεις από κάποια αρρώστια και πρέπει σε συνεννόηση τώρα ο γιατρός με τον πνευματικό, και αν ο πνευματικός δώσει ευλογία να φάει ο μοναχός. Εσείς πάτερ πόσα χρόνια έχετε να φάτε κρέας? Όσα χρόνια είμαι εδώ. Δηλαδή? 30 χρόνια. 30 χρόνια. Δεν έχω πάθει τίποτα. Τίποτα. Δεν έχω πάθει τίποτα. Δεν σας λείπει, κάπου. Μου έρχεται κάπου έτσι. Μήπως σας λείπει η συνήθεια. Αλλά και να θέλω τι είναι. Δεν έχει delivery να παραγγείλεις να. Κατάλαβες. Και να θέλω αναγκαστική προσγείωση. Σε λίγο μετά. Εκτός να πάω για κυνήγι, να σφάξω κανένα βρούν. Αλλά βαριέμαι τώρα, θέλει βράσιμο μετά. Άμα ήμουν έξω, ξέρω εγώ, έτοιμο να το παίρνεις. Αλλά βαριέμαι τώρα. Να βράζω, να σκοτώνω και να πιάνω. Ψάρια τρώμε εδώ. Ψάρια τρώμε. Το είχα παράπονο και στο Γέροντα. Του λέω: ρε Γέροντα, τουλάχιστον Άγιοι Πατέρες, τουλάχιστον μία φορά το χρόνο. Έτσι, το Πάσχα, ξέρω, μία φορά το χρόνο. Μου λέει: αυτό το μία φορά λέει, μπορεί να γινόταν και 2 και 3, σου λέει. Ναι. Γι' αυτό καθόλου, γιατί μετά ξέρεις. Ψάρια πρέπει να έχει πάντως πάρα πολλά. Πάρα πολύ, γιατί απαγορεύεται το ψάρεμα. Οπότε έχει... Για τους έξω κοσμικούς μέχρι 500 μέτρα επιτρέπεται. 500 μέτρα. 500 μέτρα επιτρέπεται. Αλλά εκεί δεν έχει. Τα ψάρια εδώ, παραλιακά είναι τα ψάρια. Ναι. Αλλά για το μοναχό επιτρέπεται. Δηλαδή μέσα στη βάρκα, άμα είναι ένας μοναχός και είναι 10 προσκυνητές κοσμικοί, δεν λέει τίποτα. Ψαρεύεται με παραγάδι, πετονιά και. Οι μοναχοί και παραγάδι και δίχτυα δείχνουν. Μόνο εμείς επιτρέπεται όμως. Γύρω-γύρω για από τα γιος. Γύρω-γύρω. Αλλά η κοσμική απαγορεύεται κοσμική. Και έχει καλά ψάρια. Μερικοί που βουτάνε εδώ κάτι κοσμικοί προσκυνητές, ροφούς. Πάρα πολλοί ροφούς και δεν μπορούν να τα χτυπήσουν. Είναι τόσο βαθιά. Χτυπάνε αυτά που μέχρι 15 μέτρα, 20, αλλά βλέπουν και πιο κάτω. Πιο μεγαλύτερους ροφούς, αλλά δεν μπορούν να τα χτυπήσουν. Μας το έχουν πει. Εδώ παραλιακά, εδώ, δεξιά και αριστερά, έχει πάρα πολλούς ροφούς. Ο ροφός θέλει φρέσκο χταπόδι ή φρέσκο όμως θα είναι. Από ό,τι ξέρω. Σουπιά, καλαμάρι, φρέσκο όμως. Εκεί πάει κατευθείαν. Με ένα αγκίστη το πιάνει. Γιατί μια φορά που καθαρίζαμε σε μια γρυπνία ροφό, μέσα στο στόμα του είχε ένα κομμάτι χταπόδι. Ήταν ότι το είχε φάει. Και μαζί με το αγκίστη είχε και το χταποδάκι. Και ένα κομμάτι χταπόδι μου βάλεις. Και έτσι πολύ έτσι. Στην Κερασιά, το γύρο ξενοφόρο. Καθαρίζαμε εκεί και αγκίστηκε. Η Κερασιά τώρα είναι αριστερά από εδώ πίσω του. Και από εδώ μπορεί να πας. Και από εκεί, ναι. Η επόμενη στάση από τα Καρούλια είναι το Κλέφτικο. Ανεβαίνεις στα πάνω για την Κερασιά. Η επόμενη στάση μετά, η τελευταία στάση είναι τα Καυσοκαλύβια. Καυσοκαλύβια, ναι. Εκεί μέχρι εκείνη. Μετά πάλι γυρίζει πίσω. Επιστροφή. Τα κρυοζωρόπια που έρχονται από Ουρανούπολη, δεν ξέρω, Θεσσαλονίκη, με τις γυναίκες που είναι κάτι. Σαν ξενάκης. Ναι. Μέχρι εδώ έρχονται. Εδώ και γυρίζουν πάλι πίσω. Επιτρέπεται να έρχονται τόσο έτσι. Εκεί στα 300 μέτρα. 300 μέτρα. Και έχει ένα μεγάλο μεγάφωνο και φωνάζει. Αυτό είναι εκεί. Ξενάκης και καλά. Και μετά πάλι γυρίζουν. Το γύρο του Αγίου Όρους. Δεν είναι το γύρο του Αγίου Όρους, πρέπει να φύγεις από Ουρανούπολη και να πας γύρω και να φτάσεις στην συγκεκριμένο να φτάσεις. Και να γυρίσεις, δηλαδή από εδώ να ξεκινήσεις. Αυτό είναι το γύρο του Αγίου Όρους. Όχι από εδώ να φτάσεις εδώ και μετά να γυρίσεις πάλι πίσω. Αυτοί μπαίνουν μόνο από την εξωτερική πλευρά. Μόνο το ένα μέρος κάνουν. Ναι. Δεν πάνε και από το άλλο μέρος. Το μισό. Τέλος πάντων το γύρο. Το μισό γύρο. Ναι. Είχε έρθει μια κότερο και ένα από ξένη χώρα. 2 ζευγάρια με τα παιδιά τους εκεί απέναντι. Σταματάνε εκεί και βουτήξανε μέσα. Κάναν μπάνιο. Δεν φοβηθήκανε. Έχει σκυλόψαρα. Είναι πολύ επικίνδυνο αυτό που κάνανε. Μάλλον δεν ξέραν. Δεν ξέραν. Πολύ επικίνδυνο αυτό που κάνανε. Πολύ επικίνδυνο. Δεν ξέρω αν έχεις ακούσει για τη Μαλβίνα Νικάραλη που ήρθε στο Αγιός και φεύγοντας, βγαίνοντας έξω πάθε καρκίνο. Η Μαλβίνα Νικάραλη. Δημοσιογράφος. Ναι, η Μαλβίνα. Δεν την έχω δει ποτέ, αλλά μου έχουν πει εδώ προσκυνητές. Έμοιαζε σαν άντρας, έτσι κοντό μαλλί. Ναι, ήταν στις ειδήσεις και αυτά έκανε. Ναι. Αλλά μόλις μπήκε μέσα, δεν ξέρω πού πήγε, μόλις βγήκε έξω, καρκίνο. Αλλά το ευχάριστο είναι ότι εξομολογήθηκε. Μετανόησε και εξομολογήθηκε και το έλεγε ένας γέροντας, μου το έπαιρε. Έλεγε πώς το έκανα εγώ αυτό. Αλλά το ευχάριστο είναι ότι η γυναίκα εξομολογήθηκε και μετανόησε δηλαδή.
Ναι. Μετανόησε και... Ποιος ήταν ο σκοπός να έρθει? Από περιέργεια, περιέργεια. να πει ότι εγώ δυνατόν γυναίκα, τώρα. ξέρω εγώ. Αυτό που δεν επιτρέπει τη γυναίκα στο Άγιος δεν είναι δικό μας. Είναι της Παναγίας. Δεν είναι δικό μας αυτό. Πολλά Δεν χρόνια. το βγάλαμε εμείς αυτό. Η ίδια Παναγία με θαύματα που μπήκαν εδώ γυναίκες και τις τιμώρησε. Και από εκεί βγάλαν συμπέρασμα οι γεροντάδες σε παλιού ότι απαγορεύεται οι γυναίκες. Εντάξει. Δεν νομίζω και οι γυναίκες να έχουν μίσος με τους πατεράδες. Δεν υπάρχει τέτοια. Όχι, μερικές τις πιάνουν λίγο το παράπονο γιατί νιώθουν μειονεκτικά. Και καλά γιατί. Σαν αδικία. Όχι, δεν είναι αδικία. Δεν είναι αδικία. Αυτό είναι της Παναγίας, δεν είναι δικό μας. Πρέπει να το καταλάβουν. Ότι δεν είναι δικό μας. Δεν επιτρέπεται οι γυναίκες γιατί ξέρουν γιατί δεν επιτρέπεται. Γιατί αν μπουν εδώ γυναίκες, ξέρεις τι πρόκειται να γίνει μετά. Γιατί και εμείς άνθρωποι είμαστε, έχουμε και εμείς αδυναμίες. Έχουμε τον πόλεμο με τα όνειρα, με φαντασίες, με λογισμούς και αυτά. Πού να έρθει και... Άλλοι είναι δυνατοί, δεν λέω. Άλλοι είναι δυνατοί, άλλοι όμως δεν είναι δυνατοί. Είναι ευαίσθητοι. Το θέμα είναι να μην σας βάζουμε κι άλλα εμπόδια. Γι' αυτό. Γι' αυτό και η Παναγία το απαγόρεψε αυτό. Με θαύματα. Λοιπόν, δεν έχω κάτι άλλο να σας πω. Ωραία, μας Ξανάγεις τελείωσε. Άμα κάτι ξέχασα. Εγώ πάουσα. Ναι, κάνει λίγο. Πάουσα. Εφάναψα τη σόκο πιο πριν γιατί... Όχι, έτσι, εκεί τι... Ναι, έδωσε άλλη. Γενικά, τι έφτιαξε και δεν το καταφέραμε εξ ολοκλήρου, ναι. Και πω, ενώ ξέρουμε και τα λάθη μας γενικά μέσα μας, η ψυχή μας δεν τα κρύβει. Ενώ έπρεπε να μιλήσω έτσι και δεν μίλησα. Έπρεπε να αντιδράσω έτσι και δεν αντέδρασα. Να τι φταίει. Σε όλα τα λάθη μας, ο μόνος που ξέρει πάσα την αλήθεια, όλη την αλήθεια γενικά για όλα τα πράγματα που μας συμβαίνουν, είναι ο εαυτός μας. Ξέρετε γιατί? Γιατί η συνείδηση ποτέ δεν λανθάνει. Η συνείδηση είναι η φωνή του Θεού. Έτσι εξηγούν οι πατέρες. Η συνείδηση είναι η φωνή του Θεού που μιλάει αοράτως μέσα μας. Σε οτιδήποτε και αν κάνουμε, η συνείδηση μας ελέγχει. Η συνείδηση είναι ανώτερη από τον εαυτό μας, από τη σκέψη μας. Γιατί πολλές φορές η σκέψη μας προσπαθεί να εξομαλύνει τα πράγματα, να τα δικαιολογήσει. Έλα μου, εντάξει, για να μην φτάσω απελπισία πολλές φορές και προσπαθώ να ψιλοπαρηγορήσουμε τον εαυτό μας. Έτσι, εντάξει, μα και τι έγινε τώρα, σιγά τώρα και τι έκανα. Η συνείδηση λέει, τι έκανες. Άμα το ξανακάνεις, θα γίνεις χειρότερος. Δηλαδή, πάντα η συνείδηση υπερβαίνει, δηλαδή λέει την πραγματική αλήθεια. Εδώ δεν την ακούμε. Πάμε στη φωνή. Γι' αυτό λένε ότι λειτουργούμε παρά συνείδηση. Παρά συνείδηση ότι δεν ακούμε τη συνείδηση, τη φωνή του Θεού δηλαδή, έτσι ναι. Και πολλές φορές μας ελέγχει. Και είναι καλό η συνείδηση που μας ελέγχει γενικά. Γιατί έτσι διορθωνόμαστε. Αν δεν υπήρχε η συνείδηση, να ξέρετε, θα ήμασταν χειρότεροι από τα ζώα. Αν δεν υπήρχε ο έλεγχος της συνείδησης, όχι σε Θεό δεν τα πιστεύαμε, θα τα κάναμε όλα ελεύθερα. Όπως λειτουργούν εν μέρει οι άθεοι. Αυτοί κατάνε μόνο το φυσικό νόμο. Δεν έχουν τις αρετές των χριστιανών, τις χριστιανικές αρετές γενικά, οι οποίες αναφέρονται πιο πολύ προς το Θεό, έτσι. Έχουν το φυσικό νόμο. Είναι της μόδας τώρα να είναι σε συμπάθεια, αγάπη, ναι, ωραία, δεν σε πειράζω, δεν με πειράζεις, να είμαστε ωραία, κομψοί, καλωτημένοι, καθαροί, εξωτερικά και από μέσα να πιστεύουμε ότι σκάρτο και ότι διαβολικό και ότι δαιμονικό. Έτσι βλέπεις, απ' έξω είναι κούκλα και από μέσα πανούκλα, δηλαδή ασχολούνται άνθρωποι που νομίζουν ότι είναι έντιμοι πολίτες και είναι χωμένοι μέσα στις μαγείες, σατανολατρίες, μασονίες, αυτά, δηλαδή σε οργανώσεις, σε κυκλώματα, σε οτιδήποτε, ναι. Ποτέ να μην δελεαζόμαστε από την εξωτερική εμφάνιση του ανθρώπου. Την εξωτερική συμπεριφορά. Τη συμπεριφορά και την εμφάνιση κυρίως, έτσι, ναι, του ανθρώπου γενικά. Γιατί πάντα προσπαθούμε να δείξουμε ότι κάτι είμαστε, ναι. Και υπάρχει και η επίπλαστη, έτσι, συμπεριφορά. Ο επίπλαστος χαρακτήρας, δηλαδή ένας πλασμένος, έτσι, ψεύτικος χαρακτήρας, που τον δείχνουμε στον κόσμο γιατί μας αρέσει. Δεν δείχνουμε τον αληθινό εαυτό μας, έτσι, μεταλλασσόμαστε
Είμαστε, στην ουσία τι είμαστε, υποκριτές. Εξού και υποκριτικοί. Είμαστε ηθοποιοί. Υποκρινόμαστε έναν άλλο εαυτό όταν είμαστε στο περιβάλλον, στο κοινωνικό περιβάλλον, και έναν άλλο εαυτό όταν είμαστε με τους φίλους μας, με αυτό, οι μόνοι μας, έτσι, ναι. Γιατί έχουμε συμφέροντα. Πολλές φορές έτσι Πάτερ, όταν μας παραλλάσσουμε πιάνει το χαρακτήρα μας γιατί έχουμε συμφέροντα γι' αυτό. Όταν μας πιάνει μια μελαγχολία για ένα πράγμα και μας παίρνει από κάτω, Ναι. εκεί τι πρέπει να κάνουμε? Κοίταξε, η μελαγχολία είναι η λεγόμενη θλίψη. Θλίψη. Η θλίψη είναι θλίβεται γενικά ο νους, μέσα ο εαυτός μας γενικά. Αυτό έχουν δώσει κάποια δικαιώματα. Μας πει μελαγχολία, που είναι καθαρά έτσι, διαβολική ενέργεια, η θλίψη αυτή τη φέρνει και ο διάβολος γιατί σε θλίβει. Και αν προχωρήσει αυτή η θλίψη, προχωρά και φτάνει σε κατάθλιψη. Η κατάθλιψη τι είναι? Η υπερβολή της θλίψης. Η υπερβολή της θλίψης είναι η κατάθλιψη. Που σε θλίβει όλα. Σε καταθλίβει. Καταθλίβει. Ναι, αυτό. Που είναι διαβολική ενέργεια φυσικά και έχει άλλο σκοπό. Δηλαδή να σε κάνει ακόμα χειρότερα και προσπαθεί η κατάθλιψη να σε φτάσει σε απόγνωση. Η απόγνωση είναι λεγόμενη αποκρισία. Και θέλει ο διάβολος, αρέσκεται να βρίσκει το άνθρωπο σε θλίψη. Έτσι. Σε μελαγχολία που λέμε. Κοσμική έννοια, μελαγχολία. Γιατί είναι πεσμένος. Δεν ευχαριστεί τη ζωή του. Δεν μπορεί να γελάσει, να χαρεί. Δεν μπορεί να λειτουργήσει στη δουλειά του. Με τους ανθρώπους του, με την οικογένειά του, με τη γυναίκα του, με τα παιδιά του. Έτσι. Αλλά αυτή τη θλίψη υπάρχουν τρόποι, πνευματικοί τρόποι για να την αποβάλεις. Απλά έξω οι ψυχίατροι και οι ψυχολόγοι, οι οποίοι είναι σχεδόν άθεοι, έχουν μια δική τους θεωρία περί ψυχολογίας, ότι είναι μια δύναμη του εγκεφάλου και κάτι τέτοιες παραφυσικές, έτσι, παραπλήσιες θεωρίες γενικά, φανταστικές θεωρίες που δεν συνάδουν, δεν σχετίζονται με την χριστιανική διδασκαλία, έτσι. Και προσπαθούν να δώσουν κάποιες λύσεις με έναν δικό τους τρόπο. Αλλά η θλίψη, η κατάθλιψη αντιμετωπίζεται με την προσευχή κυρίως. Ζητάς το έλεος του Θεού. Αιτείτε και δοθήσετε, κρούετε και ανοιγήσετε. Από ποιον θα ζητήσεις να σου πάρει τη θλίψη? Να σου δώσει γαλήνη, ηρεμία, έτσι, όπως έλεγε ο Χριστός με τους Αποστόλους. Και βρίσκεται, το έλεγε πολλές φορές, και βρίσκεται ανάπαυση της ψυχής ημών. Ειρήνη ημί, λέει. Δηλαδή είναι μεγάλο πράγμα να έχεις ειρήνη και ανάπαυση στην ψυχή. Τι είναι? Να νιώθεις όμορφα. Η θλίψη και η κατάθλιψη τι είναι? Ότι δεν νιώθεις όμορφα. Και είναι ένα βασανιστήριο. Είναι βάσανο. Όταν πάσχει η ψυχή και υποφέρει, είναι βάσανο. Δεν μπορείς να κάνεις τίποτα. Ούτε στη δουλειά σου να πας, ούτε πουθενά. Απλά σκέφτεσαι και επικεντρώνεσαι σε αυτό. Είναι μια μάστιγα, είναι στην ουσία ένας τύραννος που σε δέρνει μέσα σου. Αλλά ο Θεός, εντάξει, αν ο άνθρωπος είναι πραγματικός, ο πραγματικός άνθρωπος καταλαβαίνει από πού προέρχεται αυτή η θλίψη. Ποια είναι τα αίτια που του συνέβη αυτό. Η θλίψη, η κατάθλιψη, η απόγνωση. Καταλαβαίνει. Ναι. Ένας που είναι μακριά από το Θεό δεν το καταλαβαίνει. Και τι κάνει? Πηγαίνει σε ψυχολόγους, ψυχίατρους. Ή πέφτει σε φάρμακα, θα του δώσει μια αγωγή φαρμάκων. Και στην ουσία τι κάνουν? Με αυτή την αγωγή φαρμάκων τι καταφέρουν? Που είναι ναρκωτικά. Απλά ναρκώνουν και σε κάνουν να ξεχνάς το πρόβλημά σου. Ναι, όχι να το αντιμετωπίζεις. Όχι να το αντιμετωπίζεις, να το θεραπεύεις. Και να μην μπορείς να ζεις χωρίς τα φάρμακα. Να το ξεχνάς. Ναι, και όταν πες αυτά τα φάρμακα, εννοείται πως σε καταστέλνουν, έχουν φοβές παρενέργειες. Θα τα θέλεις συνέχεια. Ναι, και όμως είναι... Για να νιώθεις καλά. Ναι, στην ουσία αυτός που το κάνει ζει σε ένα ψέμα, δηλαδή αντί να καταφύγει στο Θεό, έτσι, έχει την ελπίδα του στα φάρμακα. Και δεν μπορεί χωρίς αυτά. Ναι. Ναι, μεν κάποια στιγμή, εφόσον είναι η τέτοια κατάστασή του, δεν λέω ότι είναι η αμαρτία το να πάρεις, αλλά το να ελπίζεις μόνο στα φάρμακα. Πού είναι μετά Θεός στη ζωή μας? Δηλαδή Θεός δεν έχει τη δύναμη να σε θεραπεύσει. Τα φάρμακα είναι ανώτερη από τη δύναμη και την ενέργεια του Θεού. Τα φάρμακα
Είναι ανωδέρη. Όχι, απλά το ένα θέλει δουλειά προσωπική, δηλαδή πρέπει να κάνει την προσευχή. Αλλά για να σου συνέβη. Και στο άλλο παίρνει ένα χαπάκι και νιώθεις ότι. Για να σου συνέβη όμως είναι τις αμαρτίες. Σημαίνει ότι απομακρύνθηκε ο Θεός. Μάλλον εμείς απομακρυνόμαστε από τον Θεό. Έτσι, είναι η αποστασία, εμείς απομακρυνόμαστε από τον Θεό. Και επιτρέπει ο Θεός να βασανιζόμαστε. Θέλει να προσέχουμε κοντά του. Θέλει να είναι αυτός ο γιατρός, έτσι, ο θεραπευτής μας. Και όχι τα φάρμακα, οι γιατροί δηλαδή. Έτσι είναι. Υπάρχουν και σημαίες που χρειάζονται, δεν λέω. Ναι. Αλλά το να μην ελπίσεις καθόλου στο Θεό για μας. Αν έχουν τη δυνατότητα φυσικά, ότι εύχονται για μας. Εύχονται γιατί βλέπουν ότι από εκεί που βρίσκονται, ότι μέναμε τελευταίοι. Και κρατάμε αυτό το κοινόβιο. Με νύχια και με δόντια, όπως και αν είμαστε, το κρατάμε. Κρατάμε αυτό την αξία, γενικά την τιμή και το σεβασμό της συνοδείας των κλιμαίων. Άσχετα ότι άλλοι φύγανε. Παράδοση. Ναι, άλλοι φύγανε για διάφορους λόγους, είτε δικαιολογημένους είτε δικαιολόγητα, είτε δικαιολογημένα είτε δικαιολόγητα. Βρίσκονται σε άλλα σημεία του Αγίου Όρους, αλλά εντάξει, ήταν και αυτοί οι πατέρες εδώ. Έχουν και αυτή την ευλογία εννοείται. Και αυτοί πιστεύω να εύχονται για μας που παραμείνουμε τελευταίοι σε αυτόν τον αγώνα που κάνουμε, που κρατάμε το όνομα του ευλογημένου του Γέροντα, της συνοδείας των κλιμαίων. Ναι. Και θα το κρατήσουμε όσο μπορούμε, θα το διατηρήσουμε με πολύ αγάπη και αυτό που μας μάθαν και οι πατέρες με απέραντη φιλοξενία. Έτσι, δεχόμαστε τους πάντες, δεν κάνουμε διακρίσεις, ούτε έχουμε ώρες ησυχίας, δεν υπάρχει ώρες ησυχίας, δεχόμαστε όλες τις ώρες εδώ, ποιος και αν έρθει, άσχετα αν μας ενοχλούν ή όχι. Αρκεί να σέβονται και αυτοί λίγο το τυπικό, την τάξη γενικά του κοινοβίου και να είναι λίγο κάπως καθώς πρέπει, ας πούμε, έτσι, δηλαδή, να σέβονται δηλαδή, γενικά το τυπικό, την τάξη και να κρατάνε μια εφταξία δηλαδή, έτσι, και ένα σεβασμό και μια ευγένεια, ας πούμε, γενικά, έτσι, στο κοινόβιο. Και αυτά, δόξα τω Θεώ, η Παναγία μας βοηθάει, όπως βοηθήσω και τους γεροντάδες που είχαν μεγάλη αγάπη προς την Παναγία, γιατί είναι εδώ η προστασία μας, έτσι. Εδώ απέναντί μας η πρωταήτησα, μας προστατεύει. Πλέον αναλαμβάνει όλα τα του κοινοβίου γενικά, την τροφή, την εδεμασία, τις ανάγκες μας. Το έχει πει ότι θα είμαι οικονόμος όλο το Αγίου Όρους, έτσι, και μας οικονομεί. Από εμάς λέει αυτό που θέλει, όλα τα άλλα μας τα παρέχει. Αυτό που θέλει είναι να κρατήσουμε την τάξη, να κρατήσουμε γενικά την καλογερική όσο μπορούμε, το καταδύναμη φυσικά. Άνθρωποι είμαστε, έχουμε αδυναμίες, είτε μικρές είτε μεγάλες. Αλλά παρόλα αυτά όμως η Παναγία μας αγαπάει. Γιατί και εμείς την αγαπάμε, με όλο το σεβασμό έτσι. Δεν μπορώ να πω ότι τη λατρεύουμε και θα μπορούσαμε να το πούμε γιατί το νιώθουμε, αν και δεν κάνει. Γιατί μόνο την Αγία Τριάδα λατρεύουμε. Τίποτα άλλο. Ούτε πρόσωπο, ούτε αντικείμενο, ούτε συσκευές, ούτε ζώα, ούτε τίποτα, μα τίποτα. Δεν λατρεύουμε τίποτα εκτός από την Αγία Τριάδα, το Θεό. Εκεί αποδίδεται η λατρεία. Έτσι, στην Αγία Τριάδα, Πατήρ, Υιός και Άγιο Πνεύμα. Στους Αγίους μας, έτσι εννοείται, την τιμή, στην Παναγία μας την αγάπη και σε εισαγωγικά τη λατρεία. Γιατί είναι τόσο μεγάλη αγάπη μας στην Παναγία που μεσητεύει. Κάνει μεγάλο αγώνα για το ανθρώπινο γένος και για αυτό που την αγαπάνε. Μεσητεύει, πρεσβεύει, εύχεται για μας, παρακαλάει. Ναι. Και εδώ οι πατέρες μας μάθανε και γενικά να αγαπάμε περισσότερο. Να αγαπάμε, να πιστεύουμε, να κρατάμε την ακρίβεια, την παράδοση γενικά. Γιατί πρέπει να κρατάμε την παράδοση, αλλιώς θα χαθούμε. Δεν θα παραμείνει η Εκκλησία. Ούτε καλογερική, ούτε χριστιανική ζωή, ούτε τίποτα. Άμα καταστρέφουμε λίγο την παράδοση και την αλλοιώνουμε, η Εκκλησία είναι σαν οικοδόμημα. Αν κάθε ένας από την οικοδομή βγάλει από ένα τούβλο, από μία πέτρα, δεν θα μείνει τίποτα όρθιο. Θα μείνει ένας σκελετός.
Βγάζει ο ένας, βγάζει ο άλλος. Δεν πειράζει αυτό. Οικονομία σε αυτό, χαλάρωση σε αυτό. Είναι ξεπερασμένο αυτό. Δεν πειράζει και εκείνο. Δεν είναι τόσο σοβαρό το άλλο. Λίγο αλλοιώνεται και καταστρέφεται παράδοση. Όχι, πρέπει να την κρατήσουμε αναλύωτη, ανώθευτη την παράδοση. Δεν τι θα μείνει. Γι' αυτό ρωτάει, έτσι, απορεί ο ίδιος ο Θεός, ο Χριστός, που είναι Θεός, έτσι. Ελθόν ο Υιός του ανθρώπου, λέει, άρα λέει, βρίσκει την πίστη επί της γης. Ποιος? Ο Χριστός απορεί, όταν θα έρθει στη Θεία Παρουσία, αν θα βρει την πίστη. Ποια εννοεί την πίστη? Τη δογματική, τη θεολογική, τη δογματική την πίστη. Όχι γιατί είναι διάθετη. Έχουμε δύο μορφές στην πίστη. Τη θεολογική, τη δογματική δηλαδή, και την ενδιάθετη. Ενδιάθετη πίστη είναι αυτή που παρακαλάμε τον Θεό να γίνει το θαύμα. Που πιστεύουμε. Η πίστη, εσωτερική πίστη. Πιστεύουμε να γίνει αυτό, εκείνο, το άλλο, ναι. Έτσι. Και η δογματική είναι η ακρίβεια της πίστεως. Η θεολογική, η ακρίβεια της πίστεως. Και απορεί ο Θεός, ο Χριστός, αν θα τη βρει. Και εξηγούν οι Άγιοι ότι και η έβρει αυτή και η εψιλογιώτα, εάν θα βρει αυτή, εις πολλά ο λίγους. Θα τη βρει μεν, αλλά σε πολύ λίγους. Αυτή την πίστη. Τώρα ποιοι είναι αυτοί οι λίγοι, ο καθένας σας αναρωτηθεί για τον εαυτό του. Αυτά και πολλά άλλα πράγματα μας μάθουν οι γεροντάδες. Εντάξει, όπως είπαμε, κάποιοι δεν αντέξανε, γιατί η αλήθεια είναι ότι η ζωή στο κοινόβιο είναι σκληρή. Είναι δύσκολη, είναι σκληρή. Δεν αντέχεται δηλαδή, γιατί είναι σαν να έχεις πάνω από το κεφάλι σου 5-6 γεροντάδες. Είναι σε μορφή, είναι μια παράλληλη μορφή, έτσι, παραπλήσια μορφή του στρατού. Έτσι, που είναι ο στρατηγός, η αξιωματική, η ταξίαρχη, όλοι αυτοί. Και οι κατώτεροι υποτάσσονται στους ανώτερους. Έτσι. Υπάρχει αρχή και εξουσία, ναι. Υπάρχουν βαθμίδες, έτσι, ναι. Κάποια τάξη. Έτσι και εδώ στο κοινόβιο κάποιοι δεν αντέξανε. Εντάξει, είτε δικαιολογημένα είτε δικαιολόγητα, γιατί όπως είπαμε είναι σκληρή, γιατί γενικά η υπακοή, και δεν είναι μόνο η υπακοή, γενικά είναι η τάξη του κοινοβίου, ο εγκλισμός μέσα σε ένα χώρο, να μην μπορείς να κινηθείς ελεύθερα, γιατί κάθε τι που θα κάνεις, έτσι, είτε στην τροφή, είτε στις κινήσεις, ενέργειές σου, αυτά, πρέπει να ρωτάς. Να ρωτάς για το ένα, για το άλλο, για το άλλο. Ενώ μόνος σου είσαι ελεύθερος. Δεν ρωτάς κανέναν. Απλά ρωτάς το λογισμό σου, τον εαυτό σου. Γι' αυτό έλεγε εδώ ένας γέροντας ότι ο χειρότερος υποτακτικός είναι ο καλύτερος ησυχαστής. Ο χειρότερος υποτακτικός, που δεν είναι καλός, θέλει ματάρις ό,τι κάνει, στο κοινόβιο όμως, είναι ο καλύτερος ησυχαστής. Γιατί παρόλα αυτά, ο υποτακτικός κάνει υπακοή, όσο μπορεί. Υποτάσσεται στο θέλημα αυτό, στο κοινόβιο, στους γεροντάδες, κάνει υπακοή. Δεν είναι στο θέλημά του. Ελεύθερος δηλαδή, όπως είναι ένας ησυχαστής που είναι ελεύθερος. Πάει που θέλει, τρώει ό,τι θέλει, τρώει ό,τι ώρα θέλει, κάνει τα καθήκοντα ό,τι ώρα θέλει. Δεν έχει, ας πούμε, τάξη. Είναι ελεύθερος. Κάνει την καλογερική του, αλλά με το θέλημά του. Γι' αυτό είναι δύσκολο το κοινόβιο. Γι' αυτό ίσως και από τα μοναστήρια δεν αντέχουν για πολλούς λόγους και φεύγουν και πάνε μόνοι τους. Αλλά εδώ όμως το είδα, το ζήσαμε γενικά ότι μέσα στο κοινόβιο είναι δύσκολη η ζωή. Αλλά είναι δύσκολη, αλλά βγάζει πολύ υπομονή όμως. Μέσα από τη δυσκολία βγάζει υπομονή. Όχι μέσα από την ευκολία, από την ελευθερία. Μέσα από τη δυσκολία βγάζει υπομονή. Θα σε ζωρίσει ο ένας, θα σε ζωρίσει ο άλλος, θα σε ταπεινώσει ο ένας. Ψήκα σταφίδες, ένα φρούτο, λίγο νερό και έτσι. Ναι. Άντε και ένα λουκουμάκι με το καφέ, για την αγρυπνία του Πάσχα. Και μετά η καιρική του Πάσχα που τρώνε τα πάντα. Εκτός από τους μοναχούς που θα φάνε ψάρι, εννοείται.
την Κυριακή του Πάσχα. Την Κυριακή του Πάσχα, Ναι. Την Κυριακή του Πάσχα μέχρι την άλλη Κυριακή του Πάσχα και την άλλη και την παράλληλη και για πάντα. Θα φάνε μόνο ψάρια, μοναχοί. Όχι κρέας. Απαγορεύεται. Στο Αγιώργος απαγορεύεται. Όχι στο Αγιώργος, παντού. Παντού απαγορεύεται. Άσχετα αν το κάνουν κάποιοι, εντάξει, είναι μια αμαρτία. Αλλά να πούμε και το σωστό, ναι. Άλλος το έκανε, μπορεί να το κάνει και υποδυναμία. Το έκανε μερικές φορές. Εντάξει, θα μην το ξανακάνει. Έτσι. Το κρέας απαγορεύεται. Και στο μοναχό, στους μοναχούς γενικά, και όσοι είναι από το τάγμα των μοναχών. Μοναχός, ιεροδιάκονος, διάκονος, ιερομόναχος, αρχιμανδρίτης, δεσπότης, δεσπότης, αρχιεπίσκοπος κλπ. Όσοι είναι παντρεμένοι, έγκαμοι, ο έγκαμος, ο ιερέας επιτρέπεται, ναι. Ο πρεσβύτερος που λένε, ο έγκαμος, αυτός επιτρέπεται, ναι, μπορεί να φάει. Τώρα εντάξει, αυτό είναι το καθενός, είναι στο μυαλό του καθενός, στη δύναμη του καθενός, ναι. Άλλοι μπορούν, άλλοι δεν μπορούν. Πατέρα, υπάρχει και μια νηστεία που δεν πίνεις νερό για κάποιες μέρες. Το τριήμερο, ναι. Το τριήμερο, ναι. Είναι, το τριήμερο ξεκίνησε αυτοί που οι πόντι το λέγανε Θοδωρίζνε, λέει. Θοδωρίζουμε, ας πούμε έτσι. Είναι η αρχή, η καθαρά Δευτέρα. Που είναι μεγάλη, που είναι πολύ ασφαλμένη, παράνομη έτσι είναι ενέργεια. Δηλαδή, μια κατάσταση, δεν ξέρω, πολύ άσχημη, ας πούμε έτσι. Με το που ξεκινάει η νηστεία, πάνε και καθαρίζουν και τρώνε θαλασσινά, νομίζω, την καθαρά Δευτέρα. Ναι. Ναι. Με την καθαρά Δευτέρα έχουν καταρχήν ξεκινάει το λάδωτο και ξεκινάει και το τριήμερο. Και ο κόσμος που τρώει και θαλασσινά, δεν ξέρω, δεν ταιριάζει. Άλλοι κατάνε τριήμερο, χωρίς φαΐ και νερό. Και άλλοι τρώνε θαλασσινά, τηγανιτά και τέτοια. Άρα απαγορεύεται την καθαρά Δευτέρα. Την καθαρά Δευτέρα, την Τρίτη και Τετάρτη μέχρι το απόγευμα, είναι αυτοί που κάνουν το τριήμερο. Χωρίς φαΐ και χωρίς νερό. Και πώς γίνεται, γιατί να μάθουν και έτσι, όσοι θέλουν να το κάνουν, που είναι πολύ ωραία αποτοξίνηση και πνευματική και σωματική. Ναι, πατέρα. Γιατί υπάρχουν κάποιοι πατέρες που το κάνουν και κάθε εβδομάδα. Ξέρω μοναχό που το κάνει κάθε εβδομάδα, που μου έχω πιάσει είναι και σχεδόν σε όλη την νηστεία. Ναι, και είναι πολύ καλό. Σε όλη τη Τεσσαρακοστή δηλαδή. Σε όλη τη Τεσσαρακοστή, ναι. Μου έχουν πει ότι κάποιος το κάνει έτσι κάθε εβδομάδα και αυτό και είναι πολύ ωραίο. Εντάξει, και για τις αμαρτίες και την αποτοξίνηση, τόσο ότι είναι και σωματική αποτοξίνηση, αλλά είναι και πνευματική. Γιατί είναι αγάπη του Χριστού μας, έτσι φυσικά. Την Κυριακή το βράδυ, αργά-αργά, τρώνε τα πάντα. Τρώνε τα πάντα ελεύθερα, όσο μπορούν, εντάξει, να μην σκάσουν και πάνε σε ένα νοσοκομείο. Τρώνε όσο μπορούν, όσο αντέξουν. Πριν της καθαρής Δευτέρας, δηλαδή, την Κυριακή. Πριν, ναι. Την Κυριακή, ναι. Της Τουροφάγου, ναι. Απόκριο, ναι, Τουροφάγου, ναι. Τρώνε, ναι, τα πάντα αυτά. Και καλό είναι κιόλας να καταλήγουμε νερό, γιατί το πρώτο πράγμα, το πρώτο σύμπτωμα που υποφέρει ο άνθρωπος είναι το νερό. Δεν είναι το φαΐ. Το φαΐ έχει αποθέματα, λίπος. Το νερό όμως υποφέρεις. Είναι πολύ δύσκολο. Μετά από την Κυριακή το βράδυ που θα έχουν φάει και θα έχουν πιει και όλα αυτά, μετά όλη τη νύχτα, όλη τη Δευτέρα, όλη την Τρίτη και Τετάρτη μέχρι το απόγευμα. Για αυτούς που κάνουν όσοι θα κάνουν προγιασμένοι, είναι μετά την προγιασμένη. Και κανονικά η προγιασμένη δεν γίνεται πρωί-πρωί, όπως κάνουν κάποιοι, 10 η ώρα. Γίνεται στο ηλιοβασίλεμα. 3 ώρες πριν το ηλιοβασίλεμα τελειώνει η προγιασμένη. Δηλαδή η προγιασμένη ξεκινάει περίπου με την Βυζαντινή 6,5-7 ή 5,5. Ναι. Δηλαδή να τελειώνει στο 9η ώρα. Η προγιασμένη πρέπει να τελειώνει 9η ώρα, 3 ώρες πριν το ηλιοβασίλεμα. Τότε τρώμε. Αυτό το τριήμερο τότε τρώμε. Μετά την προγιασμένη. Και συνήθως εδώ η τάξη είναι, τρώνε το χουσάφι που είναι πολύ ωραίο και μολακτικό. Είναι και υπατικό, δηλαδή, δηλαδή σε ένα καζάνι με νερό βράζουμε σταφίδες, κομμένα σίκα, δαμάσκηνα, μπορεί να βάλετε και λίγο αποξεραμένα βερίκοκα, αν θέλετε, και τριμμένο καρύδι που το νοστιμίζει πολύ ωραία. Και όλα αυτά τα βράζουν και είναι το λεγόμενο χουσάφ. Χουσάφι, έτσι, ναι. Είναι μαλακτικό.
Γιατί τρώγοντάς το, ένα ότι δεν είναι σκληρό για το στομάχι, γιατί το στομάχι μετά από 3 μέρες θέλει να δεχθεί κάτι μαλακτικό, κάτι μαλακό, έτσι, όχι σκληρό. Και το άλλο, αυτός είναι η μία σκοπιμότητα γενικά, το άλλο είναι ότι βοηθάει στην κένωση του εντέρου από τα παλιά απορρίμματα, απόβλητα, τα παλιά, τα που βάλει δηλαδή για να καθαρίσει το έντερο. Έτσι. Αυτό. Και είναι πολύ ωραίο. Ναι. Όποιος μπορεί να το κάνει και όταν μπορεί, μια φορά τη εβδομάδα, κάθε εβδομάδα ή μια στις τόσες. Αυτό καλό είναι. Ναι. Και οι υπόλοιπες μέρες είναι αλάδοτες. Και το εξηγούν μέσα οι πατέρες ότι αυτή η αυστηρή νηστεία γενικά της Σαρακοστής είναι η αποδεκάτωση όλου του χρόνου. Αποδεκάτωση. Είναι σαν αυτό που έχει πει ο Φαρισαίος. Αποδεκατώ πάντα ως ακτώμε, λέει, αυτά που αποκτάω, λέει, δίνει το 1/10. Και καυχόταν ο Φαρισαίος ότι έδινε το 1/10. Έτσι και εμείς για να καυχηθούμε ότι δίνουμε το 1/10, όχι σαν την υπερηφάνεια, την αλαζονία του Φαρισαίου, αλλά με πνευματικό τρόπο, είναι ότι αποδεκατούμε την νηστεία του Πάσχα, που το υπολογίζει ο πατέρας ότι όλες οι νηστήσιμες μέρες μαζί με το Μεγάλο Σάββατο είναι 36 ημέρες. 36 μισό, 36 μέρες. Το 36 είναι το 1/10 το 360. Ναι. Οι 36 μέρες οι νηστήσιμες του Πάσχα είναι το 1/10 όλου του χρόνου. Ναι. 360 ημέρες. 365, ναι. Ναι, αυτό. Αυτό είναι ένα πολύ ωραίο μάθημα και είναι μια πνευματική και σωματική αποτοξίνωση. Για τον άνθρωπο, για τον οργανισμό, γιατί με όλα αυτά που τρώει ο κόσμος έξω, τοξίνες, χωριστικές ύλες, συντηρητικά, βενζοϊκά και 1002, πλαστικές ύλες, πλαστικά κρέατα, διάφορες έτσι τροφές συσκευασμένες, όλα αυτά καρκινογόνες τροφές. Πώς να αντέξει το σώμα? Δεν θα βγάλει κάποια στιγμή καρκίνο? Αλλά όλη αυτή η αποτοξίνωση μια φορά το χρόνο είναι πολύ καλή. Ναι, γιατί μετά, πώς λένε και οι γιατροί, ότι το στομάχι τρώει από τα αρρωστημένα κύτταρα. Καρκινικά, αρρωστημένα κύτταρα και αυτά, ναι, τρώει. Και στην ουσία τι κάνει? Ανανεώνει τον οργανισμό. Τον ανανεώνει. Δηλαδή καλό είναι αυτή η ανανέωση να γίνεται μια φορά το χρόνο. Και έχει και καλύτερη όψη το σώμα, το πρόσωπο, το δέρμα, ναι, ελαφρύνει, δεν κάνει κοιλιά, εξογκωμένη κοιλιά, για όσοι έχουν. Αλλά μπορεί να τη μειώσουν όμως. Ναι, μπορεί να τη μειώσουν, ναι. Με την νηστεία, ναι. Δεν κατηγορούμε κανένα προς το έτσι, ο καθένας κάνει τον αγώνα του. Μια συνήθεια νομίζω είναι, άμα το ξεκινήσει κάποιος. Και το φαγητό, ναι, μια συνήθεια είναι, αλλά από ό,τι λένε κιόλας ότι η αίσθηση της πείνας είναι εγκεφαλική. Ναι. Έτσι. Αλλά από εγκεφαλική τώρα έγινε πειρασμική. Και δίπλα μου είναι η Μαρία. Η Ευαγγελία που είναι? Η Ευαγγελία. Η Ευαγγελία που είναι? Την Ευαγγελία δεν την κάνω. Η Ευαγγελία είναι η μοναχή. Και δίπλα είναι η Μαρία. Μάλλον, ναι. Μάλλον κοσμικό όνομα είναι. Όλα καλά πάνε, όλα καλά. Τα θυμάται, είδετε πώς τα θυμάται. Λοιπόν, υγεία και ευλογία να έχετε και καλό Πάσχα και καλή Ανάσταση να έχετε. Ο Θεός μαζί σας, καλό παράδεισο. Άμα πάμε στον παράδεισο θα είμαστε και γυναίκες και άντρες εκεί. Δεν θα είναι μονάχα γυναίκες. Θα σε ξαναπάρω εγώ τηλέφωνο, εντάξει? Σε ποιο τηλέφωνο όμως? Σε ποιο τηλέφωνο θα πάρεις, λέει ο Πάτερ Βασίλειος? Στο σταθερό συνήθως παίρνει. Αν δεν μπορούμε να πιάσουμε στο σταθερό θα πάρουμε στο κινητό. Το σταθερό δεν μπορεί να έρθει μέχρι εδώ. Δεν είναι ασύρματο? Το σταθερό έχει μια εμβέλεια μέχρι 10 μέτρα. Δεν είναι ασύρματο, όχι, είναι ασύρματο, αλλά έχει μια εμβέλεια μέχρι 10 μέτρα. Δεν μπορεί παραπάνω. Γι' αυτό. Ωραία, ναι, αν είναι έτσι μπορεί να πάρεις το κινητό. Μόνο σε αυτό το κινητάκι, σε αυτό που έχουμε το κοινού.
Αυτό, ναι, αυτό μπορούμε, ναι. Αυτό μπορούμε όποτε θέλετε, μπορούμε, εντάξει. Αυτό, ναι, είναι πιο εύκολο. Ναι. Και... Λοιπόν, να ευλογημένο Μαρία. Καλό Πάσχα και καλή Ανάσταση Μαρία. Και θεολογία. Υγεία και ευλογία να έχετε. Υγεία και ευλογία. Καλή Ανάσταση. Αμήν, αμήν. Ο Χριστός μαζί σας. Κάτι τελευταίο λέει. Ο Χριστός μαζί σας. Ο Χριστός μαζί σας, λέει ο Πατέρ Νικηφόρος. Δώσε ένα φυλάκι, έτσι. Σας έδεσε όλους. Έτσι. Λοιπόν. Γεια σου. Γεια σας. Γεια σας. Εδώ είμαστε όλοι. Όλοι εδώ είμαστε. Θα κάνουμε κατάλογο. Έχει ειδικά ο αυτός να είναι εδώ. Α, είναι πίσω εδώ. Είναι εδώ η εδώ δηλαδή, και με αυτόν τον τρόπο σου λέει ότι εδώ σε όλα κοντά μου, δηλαδή υποφέρεις, αφού πάσχεις και υποφέρεις, τι θα κάνεις, ποιο θα βάλεις ανώτερο, το γιατρό ή το Θεό. Εντάξει, αυτό είναι ένα θέμα, αλλά είναι εξαματιόμος όμως, έτσι. Από τον πολέμο αμαρτιών λέει, ασθενεί το σώμα, ασθενεί και η ψυχή. Σε πολλές αμαρτίες, στην παράκτηση το ψέλνουμε. Ασθενεί το σώμα, ασθενεί και η ψυχή όμως. Γιατί και η ψυχή πάσχει. Και πολλές φορές η ασθένεια της ψυχής είναι πολύ χειρότερη από το σώμα. Δηλαδή, γνωρίζω ότι sunt περιπτώσεις με θλίψεις και καταθλίψεις και πού να πάμε και σχιζοφρένειες, σχιζοφρένεια, άνοια, παράνοια, Αλσχάιμερ και αυτά, ναι. Δηλαδή, δεν αντέχετε. Δηλαδή, και η κατάθλιψη είναι ένα συναίσθημα, πώς να πω, μια ασθένεια που δεν ξέρεις από πού πηγάζει. Πού είναι η αρχή της. Ας πούμε το γόνατο πίσω, είναι το γόνατο, έχω αρθροσκόπηση, μηνίσκο, τα αγγεία μου, οι φλέβες μου έτσι, το στομάχι μου έτσι, το σηκώτη, σπλήνα, τα πολύποδα, το σηκώτη μου αυτό, τα νεφρά μου κάνουν, το κεφάλι μου. Ξέρεις, και το αντιμετωπίσεις έτσι, προσωπικά, έτσι, ναι, ατομικά, συγκεκριμένα δηλαδή, ναι. Κατάθλιψη. Ποιος θα έχω και κούρευτο. Γι' αυτό και πολλές φορές δηλαδή, υπάρχουν πολλές έτσι, έξω, πολλές περιπτώσεις κατάθλιψης στον κόσμο. Πολλές περιπτώσεις. Γιατί, μη γελιόμαστε. Η αιτία είναι ότι έχουν φύγει από το Θεό. Όταν φεύγεις από το Θεό, είναι σαν ένα πρόβατο που είναι μέσα στη μάνδρα με τον ποιμένα. Ο ποιμένας είναι ο Χριστός που έχει το ποιμνιό του. Όταν φύγει το πρόβατο και θέλει να κάνει άλλη ζωή, έτσι, και βγει από τη μάνδρα, οι λύκοι απ' έξω καραδοκούνε. Οι λύκοι είναι δαίμονες, έτσι. Και το αρπάζουν. Πώς θα αντέξει έξω από τη μάνδρα το πρόβατο. Το τρώνε, το κατασπαράζουν. Έτσι, όταν φύγει ένας άνθρωπος από το Θεό, αναγκαστικά πέφτει στα χέρια του διαβόλου. Γιατί για να φύγει από το Θεό, σημαίνει ότι κάνει μια άσωτη ζωή της νύχτας, της αμαρτίας και όλα τα τέτοια. Ναρκωτικά, μέθες, γυναίκες, πορνείες, αυτό, διασκεδάσεις, χορούς, τραγούδια, ξεφαντώματα, αυτά, οτιδήποτε, ναι. Άσωτη ζωή στην ουσία, έτσι. Είναι η πλατιά οδός, η ευρύχωρη, πλατιά ευρύχωρη οδός, που υπάρχει λέει, στην απώλεια. Τα έχει όλα μέσα. Θες ανέσεις, θες ειδονές, δόξα, πλούτη, χρήμα, ειδονή, τα πάντα. Τα έχεις. Αλλά για αυτή τη ζωή. Γιατί και αυτοί που νομίζω ότι θα έχουν οι πλούσιοι, οι ανώτεροι, είναι. Εδώ θα τα έχουν. Εδώ τα χαίρονται. Δεν έχουν καμιά ελπίδα της άλλης ζωής. Εμείς όμως που τα στερούμαστε, τώρα εντάξει μιλάμε γενικά τώρα τα θέματα, εμείς που τα στερούμαστε, δεν πρέπει να στεναχωριόμαστε. Όπως και ένας μοναχός εδώ, άφησε τα πάντα, γονείς, φίλους, επαγγέλματα, συγγενείς, όλοι μας κατέφυσαμε, εντάξει, και όχι λίγα. Μπορούσαμε άνετα να προσαρμοστεί στην κοινωνία και να κάνουμε τα πάντα. Δηλαδή. Αλλά τα αφήσαμε γιατί με ένα σκοπό. Αφού έχουμε την ελπίδα, έτσι, την πίστη, την ελπίδα για καλή ζωή. Εντάξει, και εμείς χαιρόμαστε κάποια πράγματα, το λέω, εν μέρη. Αλλά όχι όλα αυτά τα κοσμικά. Οι κοσμικοί τα χαίρονται γιατί
δεν πιστεύουν για την άλλη ζωή. Και θέλουν όσο μπορούν να προλάβουν να τα χαρούν όλα εδώ. Θα τα κάνουν όλα. Ό,τι βγει καινούργιο μόδες, απολαύσεις, διασκεδάσεις, αυτά τα πάντα. Δηλαδή να, να συμμετέχουν σε όλες τις μορφές ειδονές, καταστάσεις, έτσι, ναι. Να χαρούν τη ζωή στην ουσία. Γιατί τυχόν τους λείψει κάτι. Βλέπεις, αν θα βγει κάτι καινούριο, αμέσως να το πάρουν. Αμέσως να το πάρουν, να συμμετέχουν, να το κάνουν, να το δοκιμάσουν. Έτσι. Μας δημιουργούν και πλασματικές πλέον ανάγκες, πάτερ. Ναι. Δηλαδή βγήκε το καινούργιο τηλέφωνο, βγήκε το καινούργιο αυτοκίνητο. Να αλλάξει σπίτι. Να το πάρουν. Ναι. Να αλλάξει σπίτι γιατί πάλιωσε. Να πάρουν καινούργια μάτια. Ναι. Ωραία. Πάμε στη σκέψη. Αυτοί δημιουργούν. Είναι ο διάβολος που παρεμβάλλει και δίνει την αφορμή. Έτσι. Ο τελικός αποδέκτης ποιος είναι? Εμείς. Ναι. Που δεχόμαστε την προσβολή του διαβόλου. Βγήκε ένα καινούργιο αυτοκίνητο, ένα κινητό που δεν σταματήσει να βγαίνει, συνέχεια θα βγαίνουν. Μια καινούργια συσκευή, ένα τάμπλετ, ένα υπολογιστή, οτιδήποτε έτσι. Ακόμα και συσκευές μέσα από τα σπίτια, δηλαδή κουζίνα, το σχέρες από το σχέρα. Τα πάντα, ναι. Μα όλα εξελίσσονται. Δεν είναι ανάγκη δηλαδή να πηγαίνουμε σύμφωνα με το αριθμό της ζωής, δηλαδή ό,τι καινούργιο βγαίνει να ακολουθούμε σαν ουρά από πίσω, δηλαδή συνέχεια να ταυτιζόμαστε, έτσι, και να μπορούμε να απολαμβάνουμε τα πάντα ό,τι βγαίνει, έτσι, ναι. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα, έτσι, ναι. Πρέπει να απέχουμε, έτσι. Και αυτό είναι μια μεγάλη πλάνη, γι' αυτό, ναι. Ας που είναι και οικονομικά είναι ασύμφοροι γενικά, αλλά δεν είναι το ίδιο με τον χριστιανό, δηλαδή να ακολουθάει όλα αυτά τα καινούργια, τη μόδα γενικά και οτιδήποτε βγαίνει. Έτσι. Πρέπει να μάθουμε να στερούμαστε, να ζούμε τα πιο ταπεινή ζωή. Γιατί όταν συμμετέχεις σε όλα αυτά, δεν μπορεί να θεωρήσεις και ταπεινός. Γιατί σου αρέσει η εξέλιξη, η μόδα, η τεχνολογία και πας σύμφωνα με το ρεύμα του κόσμου. Άρα στην ουσία υποτάσσεις στον διάβολο, όπως έλεγε, είναι ο λεγόμενος τρίτος πειρασμός. Γιατί θέλει να μας κάνει σκλάβους ο διάβολος. Και μέσα από αυτά μας κάνει σκλάβους. Γιατί δεχόμαστε όλα. Είναι ο τρίτος πειρασμός. Που άφησε ο Χριστός τον διάβολο να τον πειράξει. Που του είπε, λέει, βλέπεις τις βασιλείες μου, λέει, αυτές. Όλες τις βασιλείες του κόσμου. Τις ομορφιές, τις χαρές, τις ειδονές, τα πάντα, όλα τα καλά του κόσμου. Στα δίνω όλα, λέει, αρκεί να με προσκυνήσεις. Και μετά του λέει ο Χριστός, είπα γη πίσω μου σατανά. Ναι, τι να προσκυνήσεις. Εμείς τι κάνουμε όμως? Όταν δεχόμαστε την προσβολή του διαβόλου και στην ουσία υποτασσόμαστε και δεχόμαστε το κάθε τι που βγαίνει, το πώς εξελίσσεται γενικά, και γινόμαστε για να γίνουμε ένα με την κοινωνία. Μην μείνουμε πίσω. Μην μείνουμε πίσω. Μεγάλη προσβολή τώρα. Αν αυτό τόσο υποτιμητικό, τόσο δηλαδή είμαστε, ας πούμε, παρακατιανοί και μεσαιωνικοί και αυτά. Μην μείνουμε πίσω. Μην πούνε ότι δεν βγάζουμε λεφτά. Όχι. Μην πούνε ότι... Αυτά είναι που ταλανίζουν. Αν όμως, Πάτερ, με την τεχνολογία μας βοηθήσει στη δουλειά μας, πάνω στη δουλειά μας, δηλαδή άμα μείνουμε πίσω δεν θα μπορούμε να ορισμένα σημεία πες ωραία, αλλά πάλι όμως όταν δεν κομπάζεις, δεν υπερηφανεύεσαι γι' αυτό, αλλά είναι μόνο για τη χρήση και να μην έρθει το συναίσθημα αυτό το πάθος της περηφανίας. Να μην υπερηφανηθείς για αυτό το πήρες, να το διατυμπανίζεις, να υπερηφανεύεσαι γενικά για αυτό που έχεις. Πήρες ένα καινούργιο κινητό γιατί σύμφωνα με αυτό την καινούργια συσκευή, ας πούμε, παράδειγμα, κάνεις καλύτερα τη δουλειά σου. Ναι, έχεις καλύτερη λειτουργικότητα, έτσι, ναι. Αλλά μην το επενείς. Είναι να το έχεις, σαν να μην το έχεις. Κατάλαβα. Ναι, άλλωστε και πολύ αξία δίνουμε στα αντικείμενα. Μην υπερτιμάμε, δηλαδή η αξία στον άνθρωπο είναι η ζωή του, η πίστη του, ο σεβασμός, η αγάπη, οι αρετές. Ναι. Και όχι αυτές οι μάτες, τις φθαρτές συσκευές που είναι αναλώσιμες. Τι είναι? Δεν είναι αναλώσιμες. Αναλώσιμε, ναι. Καταστρέφονται, χαλάνε. Πάνε για τα σκουπίδια, δηλαδή συνέχεια αλλάζουν, δηλαδή δεν προσφέρουν κάτι σημαντικό στη ζωή μας. Μια εξυπηρέτηση, στην ουσία, έτσι, ναι. Ένας και λες, μα συνέχεια, είναι όλα αυτά όμως ασκείσαι.
ασκείσαι και στην τάξη, στην ακολουθία, στην προσευχή, στο κοινό, στην υπακοή, σε όλα τα πράγματα ασκείσαι. Έτσι. Και μαθαίνεις. Και μετά γίνεσαι και εν μέρη, λίγο πολύ, γίνεσαι εμπειροπόλεμος. Γίνεσαι έμπειρος πολέμος. Γιατί μαθαίνεις. Μαθαίνεις από τους γύρω σου. Που σε ταπεινώνουνε. Αλλά μπορεί να σε ταπεινώνουν, μας ταπεινώνουν οι γεροντάδες, αλλά και μας μαθαίναν κιόλας. Θυμάμαι ένα πολύ ωραίο που έλεγε ο Γεροκλήμης. Κάποια στιγμή που ήμουν φοβισμένος λίγο, του είπα κάποιο παράπτωμα που έγινε, έτσι είναι. Και με κοιτάει, με είδε φοβισμένο γενικά, τρομοκρατημένο, και για να με ενθαρρύνει, να μου δώσει κάποιο έτσι, κουράγιο, ελπίδα, μου λέει, πάτερ, μου λέει, το κοινόβιο, λέει, δεν είναι βασανιστήριο. Σαν να μου έλεγε ότι ό,τι έκανες, έκανες. Δεν θα σε καταδικάσω. Δεν θα σου κόψω το κεφάλι. Το κοινόβιο, λέει, δεν είναι βασανιστήριο. Δηλαδή υπάρχουν στιγμές που θα πέσουμε, θα λυγίσουμε. Υπάρχουν και στιγμές που θα είμαστε καλά. Δηλαδή έτσι είναι το κοινόβιο. Είναι ανηφόρα κατηφόρα. Πέφτεις και σηκώνεσαι. Πέφτεις και σηκώνεσαι μέχρι να σε βρει ο θάνατος. Και δεν μπορεί κανένας να κρίνει και να καταδικάσει έναν άνθρωπο που πέφτει. Γιατί σηκώνεται, ξαναπέφτει και ξανασηκώνεται. Ο μόνος κριτής είναι ο Θεός. Δεν λέει ο Χριστός μας. Πάσαν την κρίση, λέει, δέτε και το ιό. Ο Χριστός είναι αυτός που θα μας κρίνει. Κανένας άνθρωπος. Και καλό είναι να μην κρίνουμε και εμείς τους άλλους. Έτσι. Όχι μόνο για τον εαυτό μας, και εμείς να μην κρίνουμε. Γιατί τι είμαστε εμείς. Ποια εξουσία έχουμε να κρίνουμε τον άλλον. Έτσι. Εμείς θα καταδικάσουμε. Γιατί, να το πω λίγο σαν ειρωνικά, για αυτούς που κρίνουν και τους αρέσει να κρίνουν, πρέπει να τους βάλουμε μαζί με τους Αποστόλους. Δεν είπε ο Χριστός να θα θέσω, λέει, 12 θρόνους κρίνοντας τα φυλάς του Ισραήλ. Θα βάλει ο Χριστός 12 θρόνους να κρίνουν όλες τις φυλές. Δηλαδή όλο τον κόσμο, έτσι είναι. Σύμφωνα με τη διδασκαλία τους εννοούσε. Με την πίστη τους. Δηλαδή όσοι ακολουθήσανε και πιστέψανε και τηρήσαν τη διδασκαλία των Αποστόλων. Έτσι. Για αυτούς τους κρίνοντες θα τους βάλουμε μαζί με τους 12, θα βάλουμε μια θέση έτσι, μια από αριστερά, μια από δεξιά, να γίνουν με τους Αποστόλους, να κρίνουν τους πάντες. Που δεν είναι σωστό, είναι παράδεκτο. Πρέπει να λυπόμαστε αυτό που πέφτει, να μην το κρίνουμε. Πιο πολύ να λυπόμαστε και να προσευχόμαστε. Να λυπόμαστε για αυτό να είναι, για αυτό που είναι. Και να προσευχόμαστε, να παρακαλάμε τον Θεό και για αυτόν. Γιατί όταν θα παρακαλέσουμε για αυτόν, θα έρθει κάποια στιγμή η κατάσταση, οι περιπτώσεις, που και εμείς θα πέσουμε. Θα πέσουμε ένα για ότι κρίναμε τον άλλον και το άλλο για να καταλάβουμε πώς είναι η πτώση. Όταν πέφτουμε, πώς είναι όταν κρίνουμε τον άλλον. Έτσι. Αυτό μας το μάθουν οι γεροντάδες. Εδώ οι πατέρες, που μας ανεχτήκανε σε πολλά σφάλματά μας, έτσι. Αλλά μας ανεχτήκαν πραγματικά, αλλά και μας αγαπήσανε. Αυτό είναι ένα σπουδαίο μάθημα γενικά και μες στην κοινωνία γίνεται έτσι. Και από εκεί και πέρα ο καθένας ξέρει τι είναι για τον εαυτό του. Εντάξει. Άλλοι μπορούν να ζουν πιο ασχετικά, άλλοι πιο κοσμικά. Εντάξει. Έτσι και έτσι δεν είμαστε εμείς, δεν ευθυνόμαστε εμείς για τους άλλους. Έτσι. Εντάξει. Είναι και το άλλο όταν βλέπεις, λέει, τον αδελφό σου να πέφτει, λέει, κάπου αναφέρει ότι αν δεν τον συμβουλεύσεις και δεν τον να τον συμβουλεύσεις όμως, όχι να τον κρίνεις. Άλλο κρίνω, έτσι. Ο εγκέφαλος είναι την εντολή, πότε πεινάς, έτσι. Και το στομάχι εννοείται, έτσι. Δεν είναι εντολή και αυτά, ναι. Τώρα, όταν πάμε γύρω από τα μαγαζιά, από κάποια έτσι, μαγαζιά που έχουν ωραίες μυρωδιές και αυτά, μπαίνεις στον πειρασμό και λες να περάσει από ένα σουβλατζίδικο με κρέατα, από ένα τυροπιτάδικο, γυράδικο, αυτό, από μπουγατσάδικο αυτά και από άλλο τέτοια. Λες, να, το βλέπεις. Το βλέπεις και το ρέγεσαι, έτσι είναι. Σου αρέσει και κάθε λίγο. Και σκέφτεσαι το Χριστό, ότι κάνεις κάτι για το Χριστό. Ναι, αυτό το αγώνα, δηλαδή βάζεις στο μυαλό σου ότι πρέπει να κρατηθείς. Αυτή είναι εγκράτεια. Πολεμάς και τη φιλοδονία, τη λαιμαργία και τη καστεμαργία. Με το εαυτό σου, δηλαδή βάζεις το εαυτό σου. Εντάξει, κανονικά το φαγητό είναι για να συντηρούμαστε, για να ζούμε. Όχι για να απολαμβάνουμε. Έτσι. Πολύ σωστά είχε πει ένας Ινδός φιλόσοφος, λέει,
ένας Ινδός φιλόσοφος, ότι ο άνθρωπος θέλει για να ζήσει, λέει, το 1/3 θέλει για να ζήσει ο άνθρωπος, την τροφή του. 1/3. Το 1/3. Τα 2/3 ή 3/4, 2/3 μάλλον, είναι, λέει, για να ζουν οι γιατροί. Γιατί η πολυφαγία προκαλεί ασθένειες, τοξίνες, ασθένειες και όλα αυτά. Ναι. Εκτός από αυτό δεν αγοράζεις τα προϊόντα. Αυτά που μαγειρεύεις και αυτά. Ναι. Καταναλώνεις δηλαδή. Ναι. Γι' αυτό οι παλιοί ζούσαν περισσότερο πολλά χρόνια, γιατί ζούσαν πιο αγνά, χωρίς συντηρητικά, ζούσαν πιο φυσική ζωή. Αγόρασε κρέας, αγόρασε ρύζι, αγόρασε αυτά, αγόρασε και άλλοι. Ναι. Κάνουν και μετά κάνουν αυτά που λέτε τα ισκούστηνοι, πώς το λένε, τα φαγητά, ας πούμε. Τα πιο νόστιμα. Όχι, ισκούστηνοι, αυτά που μπαίνουν υγιεινά. Τα ανθυγινά. Τα ανθυγινά, ναι. Ανθυγινές στροφές, ναι. Να το πάμε και λίγο στο πνευματικό, το καλογερικό. Ίσως γι' αυτό και οι μοναχοί. Βλέπετε, άμα πάτε σε κημητήρια μοναχών και το γεροντάδες, έτσι. Και στα μοναστήρια, άμα δείτε ηλικίες, πάνω από 70. 75, 80, 85, 90, 100. Μα πόσο έχω πάει, πάνω από 90 είναι όλοι. Οι περισσότεροι. Ναι, ο Γεροκλήμης 91, ο πατερφός 95, ο Γεδεών 93-94. Άλλος 80 τόσο, 81. Εντάξει, εκτός από αν είναι συμβεί κάποιο ατύχημα. Έτσι. Ναι. Όπως ο πατεδρόθος που τον πλακώσαν οι πέτρες, ήταν 74. Αλλά συνήθως έτσι υπάρχει μια φυσιολογική γύρανση, έτσι γενικά, και γυράζουν, δηλαδή από φυσικό θάνατο. Φεύγουν και ιδίως από φυσικό θάνατο. Φυσικά έτσι. Γύρατος. Έτσι, ναι. Εντάξει, τι να κάνουμε. Αναγκαστικά ο καθένας, αν θέλει να απολαύσει την πνευματική τροφή. Και πατέρα, πριν φύγουν οι γέροντες τον νιώθουν. Το Χριστό ή τα κοσμικά, τα σαρκικά, τα υλικά, που μειώνουν και λίγο το επίπεδο της ζωής γενικά, το όριο της ζωής. Δυστυχώς. Πριν δηλαδή πριν φύγουν οι γέροντες, δεν τρώνε, δηλαδή περιμένουν την ώρα που να πάνε στο δεν έχουν τόσο αξία. Όχι, είναι τόσο φύσικος γενικά, δεν έχουν διάθεση. Ένα πιστεύω ότι, δεν το έχουμε ζήσει, δεν ξέρω, ότι βλέπουν ότι έρχεται το τέλος. Τι όρεξη να έχεις. Όταν ξέρεις, το αισθάνεσαι, το νιώθεις, ότι πλησιάζει το τέλος σου, έχεις όρεξη για φαγητό, το καλύτερο φαγητό να σου παρουσιάσουν. Ούτε πίτσα του μπουγάτσες, ούτε τα πιο νόστιμα φαγητά, έτσι, ναι. Απλά περιμένεις την ώρα σου. Απλά τρως λίγο για να ζήσεις. Γιατί και το να μην φας είναι αυτοκτονία. Απαγορεύεται. Όχι, θα φας. Αφού μπορείς θα φας. Απαγορεύεται. Άμα δεν φας τι, θα πεις ότι θα πεθάνω, επειδή θα πεθάνω δεν θα φάω. Όχι. Όταν έρθει η ώρα σου να πεθάνεις, τότε θα πεθάνεις. Ο γέροντας ο Γεφρόσυνος έτρωγε. Τον τάισα εγώ, ναι. Ναι, λίγο όμως. Λίγο. Και όσο τρώει λίγο ο γέρας, οι γεροντάδες επειδή τρώγαν λίγο, το σώμα αδυνατεί. Στην ουσία, δηλαδή, ο Πάτερ Φώσος έμεινε πετσί και κόκαλο. Όσοι έχουν δει φωτογραφίες, ναι. Δεν πήρε τίποτα μαζί του. Έχει λιπτύνει πάρα πολύ, ναι. Και το μυστήριο είναι γιατί ο Θεός κάποιους τους αφήνει να λιώσουνε και κάποιους τους παίρνει πιο σύντομα. Εντάξει. Ίσως θέλει να τους καθαρίσει. Γιατί όσο πιο πολύ βασανίζεται γενικά ο μοναχός ή ο γέρος, γενικά ο γέρος Ιδρυά, γενικά έτσι είναι στα τελευταία του, είναι καλό, ναι. Όσο περισσότερο βασανίζεται, πριν το τέλος του καθαρίζεται. Καθαρίζεται, ναι. Από τις αμαρτίες, τα πάθη, όλα αυτά καθαρίζει, δηλαδή βοηθάει. Βοηθάει πολύ στην ψυχή του. Εξηλαιώνεται. Είναι τρόπος εξηλαίωσης από το Θεό. Έτσι, να τον έχει στο κρεβάτι και να λιώσει. Για να σβήσει όλα αυτά που έκανε. Ναι. Είναι καλό να μην γογγίζουν γενικά όσοι φτάνουν στο τέλος, έτσι, ναι. Το μόνο πράγμα, όπως λένε και εδώ οι πατέρες, γιατί κάποιοι λέγανε, κάνουν διάφορα και τις ατέλευταία τους και τους έλεγε ένας γέροντας, λέει, άστα αυτά, λέει, δεν έχεις τίποτα άλλο να σκεφτείς.
πιάσει το κομποσκήνι, αν δεν μπορεί να πιάσει με το μυαλό, λέγε την ευχή. Τι άλλο μπορείς να κάνεις στα τελευταία? Ό,τι ξέρεις. Την ευχή. Το Κύριε Σου Χριστέ. Αυτό. Να σε συνοδεύσει στο τέλος σου η ευχή. Το Κύριε Σου Χριστέ ή το Θεό ελέησόν. Τι καλύτερο δώρο. Να επικαλείσαι και να νιώθεις την παρουσία του Θεού. Έτσι. Τι έχεις ανάγκη να κάνεις κοσμικές δραστηριότητες? Πλέον τελείωσε. Είσαι στο κρεβάτι και εκεί τελειώνεις. Όλοι εκεί θα τελειώσουν. Και ευχόμαστε να πάμε να βρούμε τους γεροντάδες μας, που τους αγαπάμε πάρα πολύ και τους ευχαριστούμε γενικά. Μας μάθαν τόσα πράγματα. Το Γεροκλήμη, τον Πατεδρόθο, τον Γέροντα, τον Χρυσόστομο, που είναι η αγάπη μας. Έτσι. Αυτός μας έκανε, μας χαιρετώνησε και μεγαλόσχημος. Γίναμε σε μια μέρα, 3 μαζί. Ήταν ο Πάτερ Κοσμάς, ο Δέσποτας που είναι κάτω, ο Πάτερ Αντώνης και εγώ. Γίναμε σε μια μέρα. 9 Δεκεμβρίου το 1995 τότε. Ο Γέροντας μας έκανε. Και έχουν την ευχή τους είναι αυτό, του Πατερ Βλάσιου, του Πατερ Φρόσινου, του Γεροκασιανού. Και τον άλλον γεροντάδο εδώ. Θα το πάνε, ήταν ο γεροθεολόγος, ο Κουφός. Πολύ με αγαπούσε και πολύ καλός. Και οι άλλοι γεροντάδες, ναι. Ευχόμαστε να τους συναντήσουμε με την ευχή τους. Να πάνε όλα καλά. Και όσο θέλει Θεός θα ζήσουμε. Και να παρακαλάμε να μας προστατεύει ο Θεός και η Παναγία, να φτάσουμε μέχρι το τέλος. Για εμάς και για όλους μας. Αμήν. Αμήν. Μας κάνουν καλύτερους ανθρώπους. Γενικά η τεχνολογία μας κάνει σαν άνθρωποι, μας δίνει περισσότερη αξιοπρέπεια, σαν άνθρωποι. Μας δίνει κάτι παραπάνω. Έτσι. Να φανούμε έντιμοι μέσα στην κοινωνία. Οι Απόστολοι λέγανε εμείς άτιμοι εν Χριστώ, άτιμοι. Δούλοι, άτιμοι. Δηλαδή χαιρόντουσαν στην ατιμία. Λέει και οι Άγιοι Απόστολοι και οι Άγιοι χαιρόντουσαν στο να είναι άτιμοι. Να μην έχουν υπόλοιψη, να μην έχουν τη δόξα του κόσμου. Έτσι. Όσο λέει, όταν ένας που ζητάει, λέει, είτε λαϊκός είτε μοναχός, τη δόξα του κόσμου, τόσο απομακρύνει τη δόξα του Θεού. Όσο ένας κυνηγάει τη δόξα του Θεού, τόσο το κυνηγάει η δόξα των ανθρώπων. Όσο εσύ κυνηγάς τη δόξα των ανθρώπων, ο Θεός φεύγει. Όσο εσύ κυνηγάς τη δόξα του Θεού, οι άνθρωποι, το επιτρέπει αυτό ο Θεός, να θέλουν να σε ψάξουν, να σε βρούνε. Ας είσαι και στην έρημο, ας είσαι και σε ένα κελί, ας είσαι οπουδήποτε. Θα επιτρέψει ο Θεός για την αρετή που έχεις, την ταπείνωση, την αγάπη που έχεις γενικά, που δεν κυνηγάς τη δόξα των ανθρώπων, θα επιτρέψει ο Θεός να σε κυνηγήσει η δόξα των ανθρώπων. Αυτοί να σε κυνηγήσουν και όχι εσύ. Αυτή είναι η τακτική των Αγίων, των ανθρώπων. Να μην κυνηγάνε τη δόξα των ανθρώπων, όπως γίνεται σήμερα σε πολλούς, δυστυχώς. Έτσι. Γιατί κοιτάμε την υπόλοιψη. Προσπαθούμε να έχουμε πάντα ανεβασμένη την υπόλοιψή μας. Ενώ οι Άγιοι, ο Χριστός τι λέει, μακαρίζει τους ταπεινούς. Λέει, έσονται οι έσχατοι πρώτοι και πρώτοι έσχατοι. Αυτοί που θέλουν να είναι πρώτοι στην κοινωνία ψηλά, είναι έσχατοι για το Θεό. Και αυτοί που θέλουν να είναι οι έσχατοι για το Θεό, είναι ψηλά για τους ανθρώπους. Και για το Θεό, ναι, είναι ψηλά. Γιατί τους ανεβάζει ο Θεός λόγω της ταπείνωσής τους. Γιατί ταπεινώνονται, γι' αυτό. Δεν λέει, που λέει ο Απόστολος, λέει, αυτοί, γιατί πολλοί ζητάνε να μακαρίζονται, να δοξάζονται, λέει. Λαός μου, λέει, οι μακαρίζοντες ημάς, πλανός είναι ημάς. Αυτοί που σας μακαρίζουν, λέει, σας επενούν και σας ανεβάζουν, λέει, σας πλανάνε, βρε. Σας πλανάνε. Μεγάλη, βασιλεύω, εσύ είσαι. Σαν και εσένα δεν υπάρχει άλλος, λέει. Η δουλειά σου είναι τέλεια. Δεν υπάρχει άλλος σαν και εσένα. Τη δουλειά που κάνεις εσύ είσαι ο καλύτερος, ο πρώτος, ναι. Τώρα τι είναι οι άλλοι μπροστά σου τώρα. Και το μακαρίζουν και μπροστά τους, έτσι. Ναι. Και όλος μετά παίρνει και τα πάνω του μετά. Το οποίο απαγορεύεται τους μοναχούς, να ξέρετε, γιατί πολλοί το κάνουν, ναι. Ο επενών μοναχό παραδίδει το διαβόλο. Προσέχετε, μην μακαρίζετε τους μοναχούς. Μην τους επενείτε μπροστά τους. Αλλού ναι. Πίσω από την πλάτη τους ναι.
όχι μπροστά τους. Μην μακαρίσετε και μην επενείτε τους μοναχούς μπροστά. Είναι σαν να το παραδείσει τον διάβολο. Γιατί? Το βάζει στην αφορμή. Στο δίλημμα να το σκεφτεί, να δοξαστεί. Και να σκεφτεί και την αιτία, την αφορμή γενικά, το να πέσει υπερηφάνεια. Γιατί άλλος αν δεν είναι δυνατός, θα το πιστέψει, ναι. Θα πάει μετά στο κελί του. Καλός είμαι. Είδες τι Παναγία. Είμαι τόσο καλός και δεν το ήξερα. Τελικά είμαι καλός, ναι. Είμαι τόσο καλός. Έχω αρετές και εγώ νόμιζα ότι ήμουν ένα τίποτα δηλαδή, ναι. Για να με μακαρίζουν, άρα έτσι είναι όπως τα λένε. Αυτά. Γενικά η ταπείνωση δεν είναι μόνο για τους μοναχούς. Και για εσάς είναι φυσικά. Και να ξέρετε ότι ο ταπεινός μέσα στην κοινωνία είναι πιο αγαπητός από τον υπερήφανο. Ο υπερήφανος γενικά, επειδή στη φύση μας υπάρχει ταπείνωση, έτσι, δηλαδή καλλιεργημένη, άλλος λίγο, άλλος πολύ, ο υπερήφανος είναι πιο αποκρουστικός, είναι πιο αντιπαθητικός. Έτσι, ο υπερήφανος. Γιατί πραγματικά φέρνει μια αντιπάθεια. Κάτι το διαφορετικό, κάτι το ξένο και αμέσως βλέπεις ένας που κομπάζει και αλαζονεύεται και έχει τον εαυτό του ψηλά και αμέσως γύρω του κρυώνουνε. Τι θέλει να δείξει, ποιος νομίζει ότι είναι. Ή θα το πουλήσει στους ομοιούς του, όλο αυτό. Α, ναι. Μεταξύ κατεργαρίων, ναι. Ναι, μεταξύ κατεργαρίων, καλά το πω. Στους όμοιους τους, ναι. Στα ψώνια θα πουλήσει. Οι υπερήφανοι μεταξύ τους χαίρονται, ναι. Ναι. Γιατί έχουμε το όμοιο πάθος. Ναι. Ομοίως και χαίρονται και ταπεινοί. Έτσι. Οι ταπεινοί μεταξύ τους χαίρονται γιατί πλησιάζει ναι. Ο τρόπος, η συμπεριφορά τους γενικά είναι ταπεινή. Γι' αυτό και οι ταπεινοί γενικά χαίρονται να κάνουν παρέα με ταπεινούς. Γιατί ταιριάζουν. Ένας ταπεινός δεν μπορεί να κάνει με ένα περήφανο τόσο. Αν και μπορεί, ο ταπεινός μπορεί να κάνει με τον υπερήφανο. Λόγω της αρετής του. Ο υπερήφανος δεν μπορεί να κάνει με τον ταπεινό. Σκάει, τρελαίνεται. Δεν αντέχει την επένδυσή του. Ενώ ο ταπεινός, επειδή έχει καλλιεργημένη ταπείνωση, στην ουσία μπορεί να κάνει με όλους τους ανθρώπους. Με όλους, ναι. Και προσαρμόζεται ανάλογα, ναι, έτσι, ναι. Είναι αυτές οι αρετές που μας έδωσε ο Θεός, έτσι, στο κατοικώνα, γενικά, στην ψυχή μας. Απλά δεν τις καλλιεργούμε. Δεν τις εφαρμόζουμε γιατί δεν είναι εύκολο να αποκτήσεις την αρετή. Και λέει νομίζω ο Άγιος Κλίμακος, λέει, ο Άγιος Άννης Κλίμακος, την αρετή δεν είναι πιο δύσκολο να τη διατηρήσεις παρά να την αποκτήσεις. Την κάθε αρετή μπορείς να την αποκτήσεις κάποια στιγμή, αλλά είναι πιο δύσκολο να τη διατηρήσεις, να μην τη χάσεις δηλαδή. Να μην τη χάσεις, όχι να την κερδίσεις. Ποια είναι, πιστεύετε, πιο δύσκολη αρετή, η ταπείνωση? Ναι. Και γιατί είναι ταπείνωση? Γιατί από αυτή ξέπεσε ο διάβολος, ο σατανάς, ο εσφόρος. Από αυτή από την υπερηφάνεια έπεσε. Δεν μπορούσε να ταπεινωθεί. Το αντίθετο δηλαδή της ταπείνωσης. Από την υπερηφάνεια έπεσε γιατί δεν μπορούσε να ταπεινωθεί. Ήταν αυτός ο δοξασμένος άγγελος, ο εσφόρος, που έφερε το φως. Έτσι, ο ανώτερος όλων. Δεν μπορούσε να ταπεινωθεί. Και αυτός για μια υπερηφάνεια έπεσε στην ουσία. Γι' αυτό και προσπαθεί σε όλους τους ανθρώπους να μας καλλιεργήσει γενικά την υπερηφάνεια. Θέλει ο διάβολος να είμαστε υπερήφανοι. Σ' όλα υπερήφανοι, σ' όλα. Γιατί? Για να γίνουμε όμοιοι του. Βλέπετε στην πολιτική, στη δημοσιογραφία, στους ηγέτες, στους αριστοκράτες, στους πλούσιους, στους υποκρισίες, γενικά, σε αυτούς που έχουν δόξα, τιμή, αξιώματα. Βλέπετε καμιά ταπείνωση? Ελάχιστη. Με τη μέση τα δάχτυλα. Ναι, δεν μπορούν να ταπεινωθούν, γιατί και η δόξα γενικά, όταν έχεις ένα αξίωμα και έχεις μια δόξα ή μια υπόλοιψη στον κόσμο, είναι πολύ πιο δύσκολο να ταπεινωθείς. Ναι, γιατί έχουν και πολύ περίγυρο, συγγνώμη, που τους γλύφει. Δηλαδή οι πολιτικοί, δηλαδή θα τους γλύψουν. Τους δημοσιογράφους, τους καλούν, τους δημοφιλείς θα τους γλύψουν ο περίγυρός τους. Οπότε είναι ακόμα πιο δύσκολο αυτό. Όλοι αυτοί, δεν και στη τηλεόραση και παντού γενικά όλοι αυτοί, διδάσκουν πώς να γίνεις ο πρώτος, ο καλύτερος. Ας πούμε τα self, αυτά τις μαγειρικές που κάνουν. Ποιος είναι ο καλύτερος? Έτσι, ο πρώτος. Ο Master Chef λέτε. Master Chef, Στην πολιτική, ποιος είναι ο ανώτερος?
Θα έχει πιο πολλούς ψήφους, οι υπόλοιποι. Α, ναι, αυτό. Ναι. Στη δημοσιογραφία γενικά, έναν ταπεινό το θεωρούν ότι είναι κορόιδο, ότι είναι ηλίθιος, ότι είναι χαζός. Ενώ ο καλύτερος, ο πιο έξυπνος, ο ανώτερος, ναι. Θέλουν, δηλαδή πάντα κυνηγάνε την πρωτιά. Έτσι, you are the best, λέει. Πρώτος, λέει. Πρώτος, παντού να είσαι πρώτος. Πρώτος. Και ο Θεός μας θέλει τελευταίους. Πώς γίνεται αυτό? Αντίκειται. Ο Θεός μας θέλει τελευταίους έσχατους για να γίνουμε πρώτοι για Αυτόν. Όχι να γίνουμε πρώτοι για τον κόσμο και τελευταίοι για τον Θεό. Άρα αυτό είναι ένα πρώτο βήμα γενικά. Αν θέλει κάποιος να αποκτήσει την ταπείνωση, να μην βάζει ψηλά τον εαυτό του. Να νιώθει ότι είναι τελευταίος, ταπεινός. Όταν πάει σε μια δουλειά, ακόμα και στην υπηρεσία σας, να νιώθετε, γιατί η ταπείνωση δεν είναι μόνο με το έργο, είναι και με την αίσθηση του πώς νιώθεις. Να νιώθεις ότι από όλο το τάγμα σου είσαι ο χειρότερος. Υπάρχει περίπτωση να πέσει όμως σε θλίψη? Όχι. Αυτό κάνεις με γνώση. Πώς να πέσει σε θλίψη? Αυτό κάνεις με γνώση, εσύ και εμένα. Να νιώσεις ότι είσαι τελευταίος. Είδε που λέει, όταν κάπου για την ταπείνωση που λέει ο Χριστός, που αυτός που ήταν να μιλήσει, λέει, και έκατσε ο ταπεινός, λέει, έκατσε στην τελευταία θέση. Και τι κάνει ο άρχοντας, ο πατέρας, το αφεντικό που λέμε έτσι, ναι. Δούλε, λέει, προσανάβηθη εντεύθεν. Δούλε, λέει, τι κάθεσαι εκεί, λέει. Ενώ αυτός από ταπείνωση έκατσε πίσω-πίσω. Και τι του λέει ο αφεντικός? Δούλε, λέει, έλα, προσανάβηθη, ανέβαλε και έλα προς τα δω. Μην κάθεσαι εκεί στο τέλος. Αλλά αυτός όμως από ταπείνωση διάλεξε να κάτσει στις τελευταίες θέσεις. Στην τελευταία θέση, πίσω-πίσω. Και του φωνάζει ο άρχοντας και λέει, έλα μπροστά. Ενώ αυτοί που θέλουν τις γι' αυτό δεν κατηγορεί ο Χριστός τους Εβραίους, πρωτοεκκλησίες και πρωτοκαθεδρίες. Μπροστά. Πρώτο τραπέζι πίστα. Έτσι, πρώτο τραπέζι πίστα. Μπροστά, να φανούμε, έτσι. Ναι, να φανούμε ότι κάτι είμαστε. Ναι. Τι να κάνεις στο τελευταίο τραπέζι τώρα? Ναι, τι είσαι, τίποτα. Εκεί κάτω οι παρακατιανοί. Γι' αυτό κατηγορεί ο Χριστός τους Εβραίους. Θέλανε τις πρωτοκαθεδρίες. Καθέδρα, πρωτοκαθεδρίες. Πρωτοεκκλησίες να είναι παντού. Φαίνονται μπροστά. Όλο πρώτοι. Ενώ ο Χριστός μας θέλει τελευταίος. Και καλά λέει ο Γέροντας για το Ευαγγέλιο, γιατί είναι πρώτη βασική δασκαλία, έτσι. Είναι ο σκελετός. Είναι το οικοδόμημα, το Ευαγγέλιο. Μέσα από τα λόγια του Χριστού καταλαβαίνεις πώς μπορείς να αποκτήσεις ταπείνωση. Δηλαδή, να μην πας εσύ πρώτος, αυτοί να σε φέρουν μπροστά, όχι εσύ. Μη ζητάμε πρωτιές, ούτε δόξες. Τη δόξα τη δίνει ο Θεός και έχει τον τρόπο του. Τους δοξάζοντάς μου λέει αντιδοξάσω. Τους δοξάζοντάς με αντιδοξάσω, λέει ο Θεός. Αυτοί που με δοξάζουν, γιατί και η ομολογία είναι ένα μέρος της δόξας του Θεού. Τον ομολογούμε στον κόσμο, στους ανθρώπους. Αλλά όταν δοξάζεις τον Θεό, τι σημαίνει? Ότι ζητάς τη δόξα όπως θέλει ο Θεός. Όχι με περηφάνεια, με πρωτοκαθεδρίες. Ζητάς τη δόξα. Αυτούς λέει, αυτούς που καλλιεργούν ταπείνωση και θέλουν τη δόξα μου, θα τους δοξάσω κι εγώ. Πότε όμως? Στην άλλη ζωή. Εντάξει, αυτά είναι ένα σύμπλεγμα, έτσι, μια γενική δασκαλία γενικά για τις αρετές, για ταπείνωση και όλα αυτά. Αυτά τα αναφέρουν οι Άγιοι στα βιβλία, αλλά το θέμα είναι ότι διαβάζουν και ο κόσμος, δεν ασχολούνται. Αυτά είναι όλα γραμμένα στα βιβλία του Πατέρα. Και ειδικά στη τελευταία μου ζήτησαν κάποιοι, όταν ήμουν έξω, και εδώ, ας πούμε, έτσι, ναι, με ποια βιβλία να ξεκινήσουν. Και τους ανέφερα και για τον Άγιο Νικόδημο πιο πολύ. Να τα σημειώσω λίγο. Δηλαδή πιστεύω ότι τα πρώτα βιβλία που μπορεί να ξεκινήσει ένας έτσι νεοσύλλεκτος, αρχάριος, είναι τα πιο βασικά βιβλία, γιατί και εμείς από αυτά περάσαμε. Το πρώτο που διαβάσαμε ήταν το Αμαρτωλό Σωτηρία. Αμαρτωλό Σωτηρία. Ναι. Ναι. Η Θύρα Μετανοίας.
Η θύρα, το λου του... Κάτσε, η θύρα μετανήσια είναι λίγο, όχι, είναι λίγο πιο μετά. Ο Αόρατος Πόλεμος, του Αγίου Νικοδήμου. Πόλεμος, του Γέροντα Νικοδήμου. Του Αγίου Νικοδήμου. Το Αγίου Νικοδήμου, ναι, το Αγίου του. Το εγχειρίδιο του Αγίου Νικοδήμου, εγχειρίδιο. Γάμα Χ. Εγχειρίδιο του Αγίου Νικοδήμου, που είναι το εγχειρίδιο, ξέρετε, είναι το μαχαίρι. Το εγχειρίδιο είναι το μαχαίρι. Δεν είναι το βιβλίο το εγχειρίδιο είναι το μαχαίρι. Εξού και εγχείρησης. Επειδή η εγχείρηση γίνεται με το μαχαίρι, εγχειρίζει με το μαχαίρι. Στην ουσία τι κάνει. Το εγχειρίδιο είναι το μαχαίρι που κάνει ψυχανάλυση την ψυχή. Αρχίζει, κάνει εγχείρηση, ψυχική εγχείρηση, που αναλύει τις 5 αισθήσεις. Έτσι. Όραση, αφή, ακοή, γεύση, όσφρηση, όλα αυτά. Έτσι, τα αναλύει. Ο πόλεμος των 5 αισθήσεων. Μας πολεμάει. Άρα μπορούμε να ξεκινήσουμε από αυτά να διαβάζουμε αυτό. Ναι. Είναι τα πνευματικά γυμνάσματα. Και τα δύο λίγο πιο δύσκολα για αρχάριους, μετά από αυτά, είναι η Χριστοήθεια. Ναι. Και η θύρα μετανοίας. Και η θύρα μετανοίας. Ναι, θύρα μετανοίας, τα 4 έσκατα του ανθρώπου. Θάνατος, κρίση, κόλαση, παράδεισος. Τα 4 έσκατα του ανθρώπου. Είναι τόσο φρικτά μέσα, τα περιγράφει τόσο γλαφυρά, τόσο έτσι βαθιά, ας πούμε, έτσι, ναι. Είναι από τα καλύτερα βιβλία, δηλαδή περιγράφει, γενικά εξηγεί το τι συμβαίνει στην ψυχή, την έξοδο της ψυχής μας στο θάνατο, έτσι. Πώς είναι η κόλαση, πώς είναι παράδεισος, και η Δευτέρα Παρουσία, που είναι η τελική κρίση, τα οποία πολλοί κόσμος έξω δεν τα δέχονται, δεν τα πιστεύουν. Έτσι. Και αναφέρει στο βιβλίο, προς το τέλος του βιβλίου, αναφέρει ότι όποιος διαβάσει αυτό το βιβλίο και δεν δείξει σημεία μετανοίας, δεν μετανοήσει, έτσι είναι, λογίζομαι, λέει, θεωρώ ότι αυτός ο άνθρωπος έχει καρδιά σκληρότερη και από την πέτρα. Πιο σκληρή και από την πέτρα. Όποιος διαβάσει αυτό το βιβλίο και δεν αλλάξει η ζωή του. Αλλά θεωρείτε ότι είναι πιο μετά. Λίγο πιο μετά. Είναι λίγο βαθύ. Να διαβάσετε 4-5 βιβλία. Είναι για αυτούς που φοβούνται τα φρικτά. Όπως είπα σε μια κυρία εκεί πέρα που μιλάγαμε για αυτό, για Αντιχρίστο και Αποκάλυψη και τέτοια αυτά. Πάτε, όχι, λέει. Πάτε, όχι, δεν μπορώ, λέει. Φοβάμαι, λέει. Φοβάται. Είναι άνθρωποι που φοβούνται. Πάτε, πολύ φοβούνται. Να ακούσουν αλήθεια. Νομίζω βασικά είναι ο μεγαλύτερος φόβος των ανθρώπων. Το θάνατο. Ναι. Τι έχετε να πείτε γι' αυτό? Γιατί οι περισσότεροι λέμε ότι θα πεθάνουν οι άλλοι, και όχι εμείς. Οι άλλοι θα πεθάνουν και εμείς θα ζήσουμε. Εμείς είμαστε καλά. Τώρα για το φόβο, φοβούνται λες. Ναι. Άλλοι δεν φοβούνται. Ναι. Έχω ακούσει και ανθρώπους που είναι μάλλον τόσο ανέζητοι. Μάλλον. Ναι. Μάλλον, γιατί ας πούμε και εγώ όταν πέρασα μια περιπέτεια υγείας, φοβήθηκα. Ξέρεις, λέω, ναι, φοβάσαι. Ναι, εσύ σαν πνευματικός άνθρωπος φοβάσαι γιατί φοβάσαι την εξέλιξη. Φοβάσαι με το που θα κλείσει τα μάτια. Και εμείς του φοβόμαστε, ναι, δεν το κρύβουμε. Και εμείς, ναι, όλοι φοβόμαστε. Φοβάσαι την εξέλιξη, δηλαδή με το που θα κλείσει τα μάτια, σκέφτεσαι το πρώτο πράγμα και μοναδικό. Τι θα συναντήσεις? Θα έρθουν δαίμονες ή άγγελοι? Εννοείται θα έρθουν τα τελώνια, ο διάβολος και ο άγγελος και ο διάβολος, ναι, για να κρίνουν την ψυχή, τα τελώνια, τα 22, 23, δεν ξέρω πόσο είναι. Άλλος θα κάνει 21, άλλος 22, 23, τέλος πάντων. Δεν θα κολλήσουμε στο ένα. Αλλά το θέμα είναι η εξέλιξη. Θα τα περάσουν τα τελώνια? Όπως έλεγε και εδώ ένας γέροντας που έχει το όνομά του Σχοεμένος ο Δωρόθος, που πήρε το όνομά του Παδρόθος. Η πιο φρικτή, έτσι, και συγκλονιστική στιγμή του ανθρώπου είναι τα τελώνια. Η εξέταση των τελωνίων. Είναι σαν να είσαι πάνω στην έδρα, στο δικαστήριο και έχεις τα τελώνια μπροστά σου, το δικαστήριο, το εισαγγελείς και το επιτελείο, όλο αυτό, το προεδρείο, και απλά απολογείσαι. Και τι κάνουνε?
Πάνε μέσα και εσύ περιμένεις την απόφαση. Περιμένεις. Τι θα γίνει, θα πάω κάτω ή πάνω. Αυτό το φοβούνται πνευματικοί άνθρωποι. Αλλά υπάρχουν και άλλοι ανέστητοι που είπα, που τους γνωρίζω λίγο πολύ, που η ζωή τους είναι, εκτός ότι δεν πιστεύουν κόλλας παράδοση και τέτοια, έτσι. Και μιλάμε για τόσο μορία, τόσο, δηλαδή, τι να πω, σαν χλαμά να το πω έτσι, δηλαδή, τόσο απερισκεψία, έτσι. Ενώ δεν πιστεύουν τα βασικά στοιχεία της χριστιανικής διδασκαλίας, δηλαδή, τα δόγματά μας και αυτά, την πίστη μας. Δεν φοβάμαι, λέει, το θάνατο και απεθάνω, λέει. Λέω, έχεις εξομολογηθεί ποτέ? Παλιά, λέει, δεν ξέρω, γιατί πρέπει, λέει. Αυτός ο άνθρωπος ούτε εξομολογήθηκε. Δεν ξέρω αν έχει κοινωνήσει ποτέ, ή αν έχει νηστέψει κανονικά ποτέ, ή αν έχει προσευχηθεί, ή αν έχει γράψει για τις αμαρτίες του, ή αν έχει κάνει έτσι κοινής ενέργειας, να ταπεινωθεί, να είναι κάτω, με σεβασμό, αυτά, ναι. Να έχει αποκτήσει αρετές, να πιστεύει στα δόγματα της Εκκλησίας μας και δεν φοβάται το θάνατο. Πώς γίνεται αυτό? Πώς γίνεται? Μιλάμε για πλέον αναισθησία. Πάτερ, ενώ ο Θεός μας αγαπάει, γιατί μας παίρνει αγαπημένα πρόσωπα? Τα γιατί είναι τα ψάχνουμε. Το γιατί είναι μόνο με στη βουλή του Θεού. Τι σέβνο νου Κυρίου, άδειλη η βουλή του, ανεξιχνίαστη η οδή αυτού, λέει. Τα κρίματα αυτού. Η οδή, η βουλή, τα κρίματα του Θεού είναι ανεξιχνίαστη. Ποιος μπορεί να γνωρίσει νου Κυρίου, το νου, ποιος μπορεί να μπει και να εξετάσει, λέει. Δεν μπορεί κανένας να εξηγήσει για ποιο λόγο επιτέπεται άλλον παίρνει και άλλον τον αφήνει. Έχω χάσει την αδερφή μου, γι' αυτό το ρωτάω. Ναι. 8 χρόνων ήτανε. Ακόμα όταν ήμουν πιο μικρός έλεγα γιατί. Σκεφτόμουν συνέχεια αυτό το πράγμα. Εντάξει, υπάρχουν διάφορες εξηγήσεις γενικά. Άλλο παίρνει ο Θεός γιατί είτε είναι καθαρό, είτε από αμαρτίες γονέων και αυτά που παιδεύει τα παιδιά, μέσω των παιδιών παιδεύει τους γονείς για τις αμαρτίες γονέων έως 3ης και 4ης γενεάς, είτε από ανίατες ασθένειες που παιδεύει και κάνει. Αλλά ας πούμε τα παιδιά που είναι αγαθά, μικρά, από ονειρευτά, που δεν έχουν πει στο στάδιο της αμαρτίας, ας πούμε μετά τα 10, 12, αυτά είναι καθαρά. Στην άλλη ζωή, αυτά τα παιδιά μπορεί να πάνε καλύτερα από εμάς, που μεγαλώσαμε, έτσι, γίναμε έφηβοι, νέοι, μπήκαμε μέσα στη ζωή, σε όλα μέσα στην κοινωνία γενικά, έτσι, σε αμαρτίες, στα πάθη, παλεύουμε, κάνουμε. Ένα μικρό παιδί τι να παλέψει, ακόμα είναι αγνό, καθαρό. Μπορεί να σωθεί και να κολλαστούμε εμείς. Σκέψου και έτσι. Το πήρε ο Θεός, γιατί? Μπορεί να παρακαλέσεις με συνεχείς προσευχές να σε πληροφορήσει ο Θεός γιατί το πήρε. Αν θέλει ο Θεός. Έτσι. Μέσα σου μια βαθιά πληροφορία να σου εξηγήσει. Ναι. Ή κάποιος ενάρετος άνθρωπος, γέροντας ενάρετος, καλός έτσι, φωτισμένος, που μπορεί να σου πει κάποια, να σου δώσει μια εξήγηση. Έτσι, εν μέρη. Αλλά ακριβώς δεν ξέρουμε, μόνο ο Θεός ξέρει. Πάτερ, εσείς έχετε δει έτσι σημεία θεότητας ανά τον καιρό που... Δεν ζήτησα ποτέ. Δεν ζητήσατε? Όχι, δεν χρειαζόταν, όχι. Γιατί να ζητήσω? Ζητάμε με κάποιο σκοπό. Αφού πιστεύουμε τα δόγματα, τη διδασκαλία, γενικά, την πίστη μας, έτσι, αυτά που αναφέρουν οι Άγιοι μας, έτσι, τι άλλο χρειάζεται να πιστέψω, αφού πιστεύουμε. Όπως λέει για τα θαύματα που λέει πολύ ωραία ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος. Τα θαύματα, λέει, της απίστης. Τα θαύματα της απίστης, όχι της πιστής. Εγώ, λέει, πιστεύω, λέει, στον Κύριο μου, στον Χριστό μου, Αγαπητά μου αδέλφια, Ιερά Μονή Ξενοφόντος. Είναι περίπου 7.30 ώρα το πρωί. Ήρθαμε λίγο στην έκπληξη να πάρουμε κάποια κοκοσκινάκια, παραγγελίες, αυτά που ζητάει ο κόσμος, και αναχωρούμε και πάμε στην έρημο τώρα. Εδώ βλέπετε τον Βασίλη, τον Νικόλα, και στο βάθος εκεί είναι ο Δημήτρης. Και πάμε σιγά σιγά προς την Αρσανά. Η Αρσανά έχει δύο εδώ πέρα, στο οποίο
Μας έχουν πει να πάμε στο μικρό νομίζω, οπότε μην κάνω λάθος και θα πάμε στο άλλο. Εδώ βλέπετε είναι κοντά στην παραλία, βλέπετε πόσο κοντά είναι η θάλασσα από το μοναστήρι της Ιεράς Μονής Ξενοφόντος. Τρέχουν εδώ προσκυνητές, δεν ξέρω γιατί. Κάποιον ξεχάσανε μάλλον. Δεν τι γίνεται εδώ πέρα. Α, έτσι το ταχύπλο. Εμείς που θα